window with a problem. You certainly wouldn't want to just cast them with your hands, but this particular one's pretty smart. He had her, but she knows how to climb out of the net. Smallest moments can have the biggest impact on a child's life. Take time to be a dad today. The following is an important paid program about Humana Medicare Advantage plans. Welcome to Your Medicare, Your Decision, the program that guides you through the Medicare options available from Humana. There are many different Medicare choices available today, but are you sure you have the right Medicare plan? Are you with the right company? Do you wonder if you could save money with a different plan? Σας προσκαλούμε στην ετήσια σούπερ μεγάλη κουραζιέρα μας My Big Fat Greek Cruise με τον Άγγελο Αγγελάτο. Ελληνική κουραζιέρα 18 Ιανουαρίου 2015. Οκταήμερη κουραζιέρα με το σούπερ κουραζιρόπλιο MS Rigo. Φεύγουμε από το Fort Lauderdale. Πηγαίνουμε για το Σαν Τόμας, Σαν Μάρτινι και στο Princess Cay. Ελάτε τώρα κι εσείς μαζί μας στη σούπερ και μεγαλύτερη κουραζιέρα στην Καραβαϊκή. Τηλεφωνήστε για τα εισιτήριά σας και θα κρατήσεις σε καμπινόν στο 727-481-0812. Κυρίες και κύριοι, η Εκκλησία της Αγίας Τριάδος σας προσκαλεί στο ετήσιο φέστιβα. The Gregory Greek Festival. 10, 11 και 12 Οκτωβρίου. Σας παρουσιάζει το λαογραφικό όμιλο της Αγίας Τριάδος και Last Dancers με πλούσιους λαογραφικούς χορούς, πλούσια ελληνική κουζίνα, ελληνικά φαγητά, ελληνικές σαλάτες, γλυκίσματα. Επίσης, για να πάρετε μαζί σας και στο σπίτι. The Greek Festival in Kivor. October 10th, 11 and 12. Come and join the beautiful sounds and food from Greece. Για ένα τέλειο ταξίδι στην Ελλάδα, Ευρώπη ή όποιο σημείο του κόσμου επιθυμείτε, ελάτε στο ελληνικό πρακτορείο Millennium Travel. Αναλαμβάνουν γαμήλια ταξίδια, εδρομές και αεροπορικά εισιτήρια στην Αμερική και Ελλάδα. Σε χαμηλές τιμές, κρουαζιέρες αναψυχής, ταξίδια στη Λατινική Αμερική, Ευρώπη και όπου επιθυμείτε. Έχουν πολυετή πείρα και είναι έτοιμοι να σας ετοιμάσουν το ταξίδι των ονείρων σας. Μία επίσκεψή σας στο Millennium Travel θα σας δώσουν κάθε πληροφορία που χρειάζεστε για το επόμενο ταξίδι σας. Χαμηλές τιμές. Millennium Travel. Travel Team και American Express. Τηλέφωνο 727-944-2000. 727-944-2000. Το
το ελληνικό πρακτορείο που για δεκαετίες σας ετοιμάζει ένα τέλειο ταξίδι στην Ελλάδα. Millennium Travel. Είναι έτοιμη όταν και εσείς είστε. Τα προϊόντα Κόντος για 60 χρόνια τώρα σημαίνουν απαράμιλη ποιότητα, προσφέροντας δεκάδες ποιτικά προϊόντα όπως χειροποίητη πίτα, φύλλο, σπανακόπιτα, μπαχλαβά. Ο Κόντος ξεκίνησε σαν μία μικρή οικογενειακή επιχείρηση. Όσο η οικογένεια μεγάλωνε, τόσο μεγάλωνε και η επιχείρηση. Η φήμη και τα προϊόντα της εξαπλώθηκαν, κατακτώντας μεγάλα σούπερ μάρκετς σε όλη την Αμερική. Πέρασαν τα σύνορα, φτάνοντας στην Ευρώπη και την Ασία. Και έγινε παγκοσμίως γνωστή. Κόντος Foods. Θα τα βρείτε παντού. Αγαπητοί φίλοι, η οικογένεια Κόντος ευχαριστεί θερμά όλους εσάς που μας στηρίζετε για 60 ολόκληρα χρόνια. Tarpon Discount Drugs, ελληνικό φαρμακείο. Στο 742 South Pinella Avenue, Tapo Springs. Τηλέφωνο 934-3400. Έχει τα πάντα που χρειάζεστε. Πεπειραμένοι φαρμακοποιοί. Αναλαμβάνουν τις περισσότερες ασφαλιστικές εταιρείες. Μιλούν ελληνικά. Χαμηλές τιμές, φιλικό περιβάλλον και γρήγορη εξυπηρέτηση. Επισκεφτείτε σήμερα το Tarpon Discount Drugs, 742 South Pinella Avenue, Tapo Springs. Ο καθεδρικός ναός του Αγίου Νικολάου σας προσκαλεί στο ετήσιο φέστιβαλ The Tapo Spring Greek Wine and Food Festival 24, 25 και 26 Οκτωβρίου. Από τις 11 το πρωί έως τις 11 το βράδυ για την Παρασκευή και το Σαββάτο και την Κυριακή από τις 11 το πρωί έως τις 4 το απόγευμα. Ζωντανή μουσική από τους Οδύσσιας. Επίσης DJ Music από τον Άστατο. Χορευτικά συγκροτήματα, διασκέδαση, ελληνικά γλυκίσματα, ελληνικά κρασιά, ελληνικές μπύρες, όπως έχει και πάρα πολλά ελληνικά φαγητά. Για πληροφορίες τηλεφωνήστε 937-3540. Η αγγελία αυτή ήταν μια προσφορά από την οικογένεια του Κομινού Χατζηλέου. Gondolier Restaurant is the Pivore Beach. Ελάτε οικογενειακό σε αυτό το πανέμορφο οικογενειακό εστιατόριο που για χρόνια σερβίρει όλους τους Έλληνες και Αμερικανούς. Έχει τα πάντα που θέλετε από ελληνικά και τελικά φαγητά, ποικιλία από πίτσες, γύρω, σουβλάκια, καλαμαράκια, μακαρονάδες, ελληνική σαλάτα και πολλά άλλα. Ο ιδιοκτήτης Βασίλη Τσιώτης και Γη σας περιμένουν να σας εξυπηρετήσουν. Στο Gondolier Restaurant, 674 Golf Boulevard, στο Pivore Beach. JB Factory Carpet. Ποικιλία από χαλιά όλων των ειδών και χρωμάτων. Μεσογειακά χαλιά μικρού και μεγάλου μεγέθους. Πλακάκια σεραμικά, κεραμικά και πορσελάνης. Για κουζίνες, σαλόνια, εσωτερικά και εξωτερικά. Good floors, καλής ποιότητος. Σε καλές τιμές. Ό,τι χρειάζεστε για το σπίτι σας, την επιχείρησή σας, το γραφείο σας, ελάτε στο JB Factory Carpet. Φανταστικές τιμές. Ο ιδιοκτήτης Βασίλης Μπουκάρης σας περιμένει. Σε τρεις περιοχές. Στο 3100 του Ισέγα Τράπεζα στο Σον Πίτσμπουργκ και με τηλέφωνο 727-322-5757 ή στο 1251 East Fowler Avenue, Tampa και με τηλέφωνο 813-549-1988 και στο Κλειργορέ στο 24099 US Highway 19 North και με τηλέφωνο 727-725-5757. JB Factory Carpet. Της Ελλάδας είναι εδώ στο Clearwater. Opa! Γεια σας, είμαι η Ελένη από το Greektown Grill. Δοκιμάστε την ψητή κότα με τα παϊδάκια, νόστιμο αρνίγιου βέτσι. Αυθεντικές γεύσεις από την Ελλάδα. Opa! Σαγανάκι, ελληνική σαλάτα, νόστιμα παϊδάκια. Ελάτε στο Greektown Grill να συναντήσετε τους φίλους σας. Reserve το banquet hall για τις δεξιώσεις σας. Αγοράστε ένα ποτό και πάρτε δύο ποτά από τις 3 μέχρι τις 6. Greektown Grill. Η κουλτούρα της Ελλάδας είναι εδώ στο Clearwater. Greektown Grill, located at 1230 Cleveland Street, Clearwater. Now that's some yummy opa, baby. Το Safety Harbor Resort and Spa έχει φιλοξενήσει πάνω από 60 ολόκληρα χρόνια επισκέπτες που έρχονται για τις διακοπές τους. Ξακουστώ για τα ιαματικά λουτρά του και για τα συνεχή Natural Mineral Spring Waters που ανακουφίζουν τον επισκέπτη.
Στο ιστορικό ξενοδοχείο & Spa είναι ό,τι πρέπει για το γάμο των παιδιών σας. Διαθέτει αίθουσα μεγάλη, The Athena Ballroom, υπερπολιτελέστατη με φανταστική θέα και εξωτερικές εγκαταστάσεις βλέποντας τη θάλασσα για ένα τέλειο γάμο. Διαθέτει και άλλες αίθουσες για χοροσπερίδες, γάμους, βαφτίσεις κτλ. Με επαγγελματίες μαγείρους και προσωπικό που ο γάμος των παιδιών σας θα είναι αξέχαστος. Το ιστορικό ξενοδοχείο έχει ανανεωθεί από τους αδελφούς του Λούμι. Επισκεφτείτε το Safety Harbor Resort and Spa στο Downtown Safety Harbor. Κόντος Construction αναλαμβάνει επισκευές κτηρίων, σπιτιών, πλάζες, εστιατόρια, τίσιμο, μικρές ή μεγάλες δουλειές. Αντικατάσταση στα παράθυρά σας με τα νέα παράθυρα που αντέχουν για μεγάλους τυφώνες και κακοκαιρίες. Hurricane Proofs. Κόντος Construction. Specialized in rebuilding any size house, strip stores, restaurants, big or small business. Call now Vasilis Kondos at 727-938-0021 Kondos Construction. Hotel Florida Downtown Tampa. Το παλαιότερο και ανανεωμένο ιστορικό ξενοδοχείο της οικογένειας Τόνι Μαρκόπουλου. Έχει την καλύτερη κριτική για τις φανταστικές και υπερπολιτελές αίθουσες που διαθέτει για γάμους, βαφτίσεις, convention, concerts, χοροσπερίδες. Άψογος σέρβις. Αρχοντικό σερβίσμα. Για την επόμενη εκδήλωσή σας, ελάτε στο Hotel Florida, 905 North Florida Avenue, στο Downtown Tampa. Για περισσότερες πληροφορίες, τηλεφωνήστε στο 813-225-1700. Το όνειρό σας είναι και ο τέλειος γάμος του παιδιού σας. Make your dream come true. Hotel Florida, Downtown Tampa. Call now, 813-225-1700. Hotel Florida, Downtown Tampa. Saturday, October 18th. Sabato, 18 Octombrio. Appearing live for the first time in Florida at the Innisbrook Resort. Acclaimed Greek recording artist, Yanni Plutarcho. Ελάτε για μια ξέχαστη βραδιά με τον Γιάννη Πλούταρχο. Σάββατο 18 Οκτωβρίου στο Innisbrook Resort στο Palm Harbor. Για πληροφορίες και εισιτήρια τηλεφωνήστε στο 813-343-6745. For tickets and info, call 813-343-6745. Don't miss an unforgettable evening with Γιάννη Πλούταρχο. A Foresight Promotion Production. Dr. Terry Zervos, Odontiatros in Sudaniden. Γεια σας, είμαι ο Terry Zervos. Έχω special training στα φυτευτά δόντια. Με βίδες. Δεν πρέπει να χαλάσει δύο δόντια να βάλεις ένα που λείπει. Τι ξεχνάτε, το φυτευτό δόντι είναι φτηνότερο από γέφυρα. Οι μέρες μας είναι λογικές. Πολυετή πείρα, σφραγίσματα, καθαρίσμα δοντιών. Φυτευτά δόντια, χαμηλές τιμές. Dr. Terry Zervos, ο δικός σου οδοντίατρος. Θα χαρώ να σας γνωρίσω από κοντά. Επισκεφτείτε μας στο 434 Main Street, Dunedin. Dr. Terry Zervos, τηλέφωνο 736-3032. Στο Αγορά Food Market θα βρείτε όλα τα ελληνικά προϊόντα, όπως τα καλύτερα λάδια από την Κρήτη, Καλαμάτα και από όλη την Ελλάδα. Επίσης τυριά όπως φέτα, βαρελίσια, ράχοβα, σπαρνασού και δοδόνης. Γραβιέρα Κρήτης, κεφαλογραβιέρα, κεφαλοτήρι, βαραχοτήρι, μυζήθρα και πολλά άλλα. Όλα με το ζύγι. Πολλά ελληνικά κρασιά και μπύρες. Στο Αγορά Food Market θα βρείτε αυτά που θέλετε σε πάρα πολύ καλές τιμές. Όλα καθαρά και φρέσκα. Τηλεφωνήστε για πληροφορίες 727-940-5394. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο 727-940-5394. Αγορά Food Market στο Τάπο Springs. Πρωινό,
Breakfast Club. 201 West Bay Drive, Suite E5 Largo. Call 727-444-0937. Για ένα πλούσιο πρωινό, αυγά, ομελέτες όλων των ειδών, αυγά με στέξ, Breakfast Club Special, φρουτοσαλάτες, φτιάξε τη δική σου ομελέτα όπως επιθυμείς. Create your own omelette. Καταβατικές τιμές που σου φέρουν. Για πληροφορίες τηλεφώνησε 727-444-0937. Τηλεφωνήστε για πληροφορίες στο τηλέφωνο 727-444-0937. Επαναλαμβάνω το τηλέφωνο 727-444-0937. Πρωινό Breakfast Club. Welcome to Pruino Breakfast Club. Πίτα Κρας Κόντος. Λύθηκε το πρόβλημά σας με τη νέα πίτα πίτσα. Κερδίζετε χρήματα, χρόνο και ποιότητα. Η νέα εξακουστή πίτσα της φημισμένης εταιρείας Κόντος κατάκτησε την αμερικανική αγορά. Έτοιμη πίτα πίτσα σε 5 λεπτά. Βάζετε τα υλικά που θέλετε και την σάλτσα και φτιάχνετε μια γευστικότατη πίτσα. Πωλείτε τώρα σε όλη την Αμερική και σε όλα τα Save and Lunch. Ζητήστε σήμερα πίτα Κρας Κόντος. Εστιατόριο άνοιξε στο Tapo Springs, το Tarpon Bar and Grill. Πρωινό, μεσημβρινό και βραδινό. Sandwich, burgers, hot dogs, βριζόλες, steaks, seafood, ελληνική και ιταλική κουζίνα. Γύρω, σουβλάκι, chicken bar, 1981 North Pinellas Avenue. Τηλέφωνο 727-937-0476.
Απέναντι από το καταδρομικό ναό του Αγίου Νικολάου άνοιξε η νέα κλινική American Chiropractor Health Source. Εάν υποφέρετε από πόνους στη μέση σας, στο λαιμό, πλάτη, πόδια, μετά από ένα ατύχημα, ο Ελληνοαμερικανός Dr. Phillips Καντελιάρης είναι πρόθυμος να σας βοηθήσει. Επισκεφτείτε σήμερα το Health Source, 29 North Pinellas Avenue, Taos Springs. Σημειώστε το τηλέφωνο 727-934-7246. And now, 727-934-7246. Κούρλου Hills Memory Gardens βρίσκεται στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσει το Ελληνικό Νεκροταφείο Μορφέας. Ένα νέο τμήμα του νεκροταφείου που έχει σχεδιαστεί αποκλειστικά για τους Ελληνοαμερικανούς. Θα διαθέτουν μια ελληνική παραδοσιακή αψιδωτή είσοδος με ειδική αναμνηστική πλάκα και εντυπωσιακές ελληνικές κολόνες. Λοιπόν, μην περιμένετε, κλείστε το χώρο σας από τώρα σε αυτό το ειδικό τμήμα της Κούρλου Hills. Τώρα είναι η ώρα να σχεδιάσουμε το μέλλον για τη φροντίδα της οικογένειάς σας και για να βεβαιωθείτε ότι είναι σε έναν χώρο που πραγματικά τιμά την ελληνική κληρονομιά. Ποτέ δεν υπήρξε κινητήριο αυτού του είδους για την ελληνική κοινότητα της πολιτείας της Φλόριδας. Κάνετε την επιλογή σας σήμερα. Τηλεφωνήστε 727-789-2000. Welcome to Tampa Bay Wholesale Tire and Auto Care, where you can get your complete car care. We are located at 175 Forest Lakes Boulevard, between Tampa Road and 580. Our phone number is 813-854-1000. Please call for your next service. 813-854-1000. Επισκευές αυτοκινήτων, ευρωπαϊκά, ιαπωνικά και αμερικάνικα, αλλαγή λαδιών, φρένα και ολοκένουργια ή μεταχειρισμένα λάστιχα. Πουλά και μεταχειρισμένα αυτοκινήτα με πολύ λίγα μίλια και χαμηλές τιμές. Στο Tampa Bay Wholesale Trucks and Auto, στο 185 Forest Lake Boulevard, Osmond. Τηλέφωνο 813-854-1000. Area AC Air Conditioning Heating. Κλιματισμός για το σπίτι σας. Εγκατάσταση, επισκευές. Η καλή λειτουργία του κλιματισμού σας εξοικονομάται και χρήματα από το ρεύμα. Το χρόνο είναι χιλιάδες δολάρια. Εάν έχετε πρόβλημα με το air condition heat, τηλεφωνήστε στο Area AC. Αδιούχος, με άδειες εξασκήσεως του επαγγέλματος στη Φλόριδα. Τηλεφωνήστε για περισσότερες πληροφορίες στο 937-4046 και στο 946-9780. Area Air Condition and Heat. Κρυοπολίων Ακρόπολης, 148 Ισταρπον Αβενιού, στο Τάπο Σπρινς. Στο Κρυοπολίων Ακρόπολης έχει όλα τα ελληνικά προϊόντα από την Ελλάδα, όπως ελιές καλαμάτας, ελληνικά τυριά, ξεροτήρια, καθώς και τυρί φέτα. Όλα τα ελληνικά ελαιόλαδα, γνήσια ελαιόλαδα, καθώς και ποικιλία από ιταλικά προϊόντα. Πού αλλού στο Κρυοπολίων Ακρόπολης, που πάντα οι τιμές είναι ασυναγώνιστες. Μην ξεχνάτε για το κρέας φρεσκότατο και για το αρνάκι σας, που αλλού στο Κρεοπολίων Ακρόπολης, 148 Ισταράπον Avenue, Taos Springs. 148 Ισταράπον Avenue, Taos Springs, και με τηλέφωνο 934-3376. 934-3376. Ακρόπολης, στην υπηρεσία του ελληνισμού για πάρα πολλά χρόνια. Ακρόπολης.
Κυρίες και κύριοι, χαίρετε, καλό απόγευμα σε όλους. Είναι η εκπομπή Ελεύθερη Γνώμη με τον Άγγελο Αγγελάτο. Μετρείτε κάθε μέρα 5 με 7 εδώ στο κανάλι 48. Καλό απόγευμα σε όλες τις ΗΠΑ, Καναδά και Λατινική Αμερική. Καλή μέρα να έχετε στην Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία. Και καλό βράδυ στην Ελλάδα, στην Κύπρο, γενικά σε όλη την Ευρώπη και όπου μας ακούν οι φίλοι ακροατές. Έχουν κάνει μερικές αλλαγές εδώ στο στούντιο για τους φίλους και φίλες, οι οποίοι δεν γνωρίζουν και προφανώς για αυτούς μας βλέπουν σε απομακρυσμένες περιοχές, όπως στην Ευρώπη και στο YouTube. Εκπέμπουμε τώρα και χτες, αλλά και σήμερα εκπέμπουμε στο YouTube το κανάλι μας, εκτός από την κεντρική μας σελίδα που είναι στο wpso.com, εκπέμπουμε και στο YouTube live, ζωντανά. Δοκιμάζω κάποια καινούρια μηχανήματα της τελευταίας τεχνολογίας που υπάρχουν για τους φίλους και φίλες. Να δούμε πώς θα πάει. Δοκιμαστικά είναι αυτά στο YouTube. Δοκιμαστικά είναι, διότι είναι καθαρή η φωτογραφία, όπως βλέπετε στο YouTube, πάρα πολύ καθαρή φωτογραφία. Και η εκπομπή αυτή μπορείτε να παίξετε, αν χάσετε κάποια λέξη, να πάρετε το mouse, θα σας δείξω τώρα δηλαδή, είναι εδώ στο YouTube αυτή τη στιγμή που παρακολουθώ. Αν πάρετε το mouse, το βλέπετε εδώ το mouse και το πάτε πίσω, εδώ στη γωνία, μπορείτε να πάρετε την εκπομπή πίσω, ας πούμε, έχει μαγνητοφωνή τώρα 15 λεπτά διαφημίσεις. Ή να το κάνετε όπως στο VCR, back and forth. Έτσι οι φίλοι ακροατές μπορούν να μας βλέπουν στο YouTube τώρα ζωντανά και στη γενική σελίδα της Φωνής των Νέων και στο κάνει 48, στα cable TVs, όλα κανονικά. Αλλά για αυτούς θα θέλω να το δουν στο YouTube και έχουμε πολλές εκατοντάδες χιλιάδες άτομα που μας βλέπουν στο YouTube χωρίς να υπάρχουν διακοπές, χωρίς να υπάρχουν διαλύματα, χωρίς να υπάρχουν διάφορα. Εκτός από ένα κράτος, ποιο άλλο κράτος, το κράτος η Γερμανία. Στη Γερμανία πάντα έχουμε πρόβλημα, αγαπητοί φίλοι. Somehow το κανάλι μας σε πολλά που μεταδίδουμε τα κόβουνε ή κάνουν block out το κανάλι στη Γερμανία και στην Τουρκία. Τα μόνο δύο κράτη που πάντα αντιμετωπίζουμε πρόβλημα είναι η Γερμανία και η Τουρκία. Μόνο μένε στο YouTube. Εάν είσαστε στη Γερμανία και μας βλέπετε εκεί και στο YouTube σας λέει απαγορεύεται να δείτε αυτό το κανάλι, τότε πηγαίνετε στο wpso.com, θα σας δείξω πώς, και πατήστε στο WPSO τη σελίδα κάτω που έχει ένα βέλος και εκεί ακριβώς έρχεται η φωτογραφία χωρίς διαφημίσεις, απευθείας σύνδεση με το server κάτω από την κεραία μας, το οποίο είναι ανεξάρτητο και δεν περιορίζεται από τα λεγόμενα αυτά που θέλουν οι Γερμανοί για τα λοιπά και τα λοιπά. Τέλος πάντων. Και οι Τούρκοι, αυτά τα οποία δεν θα ακούνε οι Τούρκοι, γιατί πολλές φορές ο σταθμός μας έχει πάρα πολλά αρνητικά που παρουσιάζει για την Τουρκία. Και οι Τούρκοι δεν τα θέλουν, η τουρκική κυβέρνηση, να παρουσιάζουμε αυτά τα οποία εμείς παρουσιάζουμε από τις ΗΠΑ. Όπως παραδείγματος χάρη δεν θέλουν να ακούνε το τέρας που γέννησε ή μάλλον δημιούργησε η Χίλαρη Κλίντον με τον Πρωθυπουργό της Τουρκίας για τους 5 πολέμους και τους αποκεφαλισμούς των Ορθοδόξων Χριστιανών αλλά και των Αμερικανών και Ευρωπαίων από τους ISIS ή τους εξτρεμιστές, Ισλαμιστές κτλ. Κτλ. Έτσι γι' αυτό η Τουρκία απαγορεύει το κανάλι μας να μεταδίδεται εκεί. Αλλά έχουμε βρει κόπο και τον τρόπο μας να εκπέμπει το κανάλι μας με διαφορετικά νούμερα, με διαφορετικούς κωδικούς μόνο στην κεντρική σελίδα της Φωνής των Νήνων, στο wpso.com, να πούν οι φίλοι ακροατές. Έχουμε τον Παναγιώτη στη γραμμή σήμερα Πέμπτη. Θα μιλήσουμε πολλά και διάφορα θέματα για την αρχαία Ελλάδα, για την ιστορία της Ελλάδος, για τους αρχαίους Έλληνες, για τον πολιτισμό της Ελλάδος, για την τεχνολογία που χρησιμοποιεί η NASA, την τεχνολογία που χρησιμοποιούν όλοι οι πάντες και θα έπρεπε όλοι, όπως το βλέπω εγώ δηλαδή και μιλάμε με κάποιους επιστήμονες στο Τέξας και στην Καλιφόρνια, τότε θα πρέπει εσείς να προωθήσετε την Ελλάδα που ψοφάει της πείνας, όλοι εκεί πέρα και τα φάγανε όλα τα λεφτά, έχουν χρεώσει την Ελλάδα οι Γερμανοί, δεν θα δώσουν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο οι Γερμανοί στην Ελλάδα μία πεντάρα, δεν θα πρέπει και οι Αμερικανοί και οι Κορεάτες και οι Κινέζοι και οι Ιταλοί και όλα τα κράτη και η Γερμανία να δίνει κάτι στην Ελλάδα, γιατί παραδείγματος χάρη αυτό το τηλέφωνο τι τεχνολογία είναι? Αμερικανική τεχνολογία είναι? Κινέζικη τεχνολογία είναι? Γερμανική τεχνολογία είναι? Όχι κυρίες και κύριοι, όλα αυτά πάνε με την Ελλάδα, ελληνική τεχνολογία.
iPad είναι, Samsung είναι, Galaxy είναι, computer είναι, μηχανισμοί, πράγματα κακό, όλα είναι γύρω από την Ελλάδα. Γύρω από την τεχνολογία μας, αγαπητοί φίλοι, την οποία την κρύβουν όλοι. Αυτά θα συζητήσουμε σήμερα με τον Παναγιώτη Τουλάτο. Θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα και ο Παναγιώτης κατέχει πάρα πολλά, διότι στα βιβλία τα οποία έχει γράψει 3-4, εξηγεί. Αν εσείς τα έχετε διαβάσει τα βιβλία, μπορεί να μην τα καταλάβετε. Αλλά αν τα ξαναδιαβάσετε πάλι και με τις εκπομπές που κάνουμε, θα μπείτε στο πνεύμα αυτά τα οποία σας συζητάμε, το πόσο θα πρέπει ο άνθρωπος, η ανθρωπότητα στον πλανήτη, να έχει ένα σεβασμό, ένα σεβασμό στην Ελλάδα. Διότι χωρίς την Ελλάδα δεν θα υπήρχαμε εδώ που είμαστε σήμερα. Αν θα είμαστε, θα είμαστε όπως λέει και ο Σουηδός, σε κανένα βουνό και θα προχωράγαμε σαν τους Μάνκινς και με τα ρόπαλα. Χάρη στον Έλληνα και στην Ελλάδα και στην τεχνολογία της, είμαστε σήμερα εδώ που είμαστε. Το ωραίο είναι όμως ότι όλοι οι επιστήμονες το παραδέχονται αυτό. Καλησπέρα Παναγιώτη στην Ελλάδα. Αυτά θα συζητήσουμε σήμερα. Πώς πάσει κάτω στην Αθήνα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα και ο Παναγιώτης κατέχει πάρα πολλά. Δεν σε βλέπω, είναι αυτό που έγινε. Γεια λέγε. Εξηγεί. Γεια σου Παναγιώτη. Τα έχετε διαβάσει τα βιβλία. Ότι η φωνή σου που επαναλαμβάνεται από αυτά που είπε. Αν τα ξαναδιαβάσει. Α, για ένα λεπτό, ξέρω γιατί. Είχα βάλει το YouTube στην άλλη την πλευρά να το κάνω mute. Να το σβήσουμε αυτό εδώ. Εντάξει, τώρα μίλα Παναγιώτη σε κανονικά. Μάλιστα, για να ξέρεις δηλαδή, τώρα εκπέμπουμε και στο YouTube ζωντανά. Οι φίλοι ακροατές κατευθείαν μόλις τελειώσει η εκπομπή παραμένει και στο YouTube. Είναι και ένα καινούριο σύστημα που χρησιμοποιώ τώρα για το YouTube. Είναι κατευθείαν στο YouTube μετά. Είναι τώρα κατευθείαν στο YouTube. Και όταν τελειώσει η εκπομπή το βλέπω. Παραμένει εκεί. Δηλαδή αν κάποιος τώρα μπει παραδείγματος χάρη στην μισοσιά της εκπομπής, πες ότι κάποιος μπήκε τώρα, δεν χρειάζεται να μας πιάσει από αυτό το σημείο, θα αρχίσει το βίντεο να παίζει από την αρχή. Μάλιστα. Δηλαδή από την αρχή της εκπομπής. Αλλά πάνε καλά οι δουλειές σου, εντάξει, δεν έχεις παράπονα. Πάνε καλά, η τεχνολογία πάει καλά, οι δουλειές δεν πάνε καθόλου καλά. Με δουλεύεις, ρε Παναγιώτη, έχει πάει για καφέ ως τώρα. Άστε τώρα, κεφαλονίτη. Τι πάνε καλά οι δουλειές, πού να πάνε καλά. Ευτυχώς που είχαμε μία εκεί πέρα, η μία γυναίκα που μας έστειλε μερικά χρηματάκια να φτιάξουμε τις συγκεραίες εδώ πέρα, αλλά και δεν φτάνουν και αυτά. Όλο χαλάνε τα μηχανήματα. Όλα χαλάνε. Όλα χαλάνε. Καλό είναι να σε βοηθάνει η Ελληνία. Εντάξει. Γιατί αυτό που κάνεις δεν είναι από μόνο σου, χρειάζεται οπωσδήποτε υποστήριξη. Ναι, δεν λες τίποτα. Καλό είναι εκεί που θα πήραν ένα ουισκάκι να τα βάλουν σε ένα φάκελο να τα στείλουν στο σταθμό. Έτσι. Δεν είναι. Μόνο και μόνο το ότι υπάρχει σταθμό σου είναι πάρα πολύ σημαντικό, όσο και αν δεν. Όσο και αν λένε κάποιοι πολίτες. Εντάξει, μόνο η εκπομπή έτσι είναι. Ο σταθμό είναι σταθμό. Ένας και μοναδικός είναι ο σταθμός. Ναι, είναι πολύ καλό. Γι' αυτό πρέπει να βοηθάνε. Λοιπόν, Παναγιώτη, το θέμα μας. Δεν κατάλαβα τι είπες. Συγγνώμη. Χαίρομαι που άρχισες με τέτοιο θέμα τη σημερινή εκπομπή. Εντάξει, και να ξεφύγουμε τώρα από τα πολιτικά, από τις θρησκείες, από τους αποκεφαλισμούς. Έχει βουραστεί ο κόσμος όμως από τα πράγματα. Να ξεφύγουμε, όλα χρειάζονται. Να πάμε όμως σε κάτι το οποίο αφορά όλους τους Έλληνες. Και επαναλαμβάνω, όχι τους ελληνόφωνες, γιατί εδώ θα διαφωνήσω και νομίζω να διαφωνήσεις και εσύ Παναγιώτη. Ναι. Δεν μιλάμε για τους ελληνόφωνες. Άτομα τα οποία το παίζουν Έλληνες, μπορεί να και στην κυβέρνηση μέσα, είναι ελληνόφωνες, μιλάνε άπτεστα τα ελληνικά τους, αλλά το συμφέρον τους είναι να θάψουν τον τάφο, παραδείγματος χάρη, στην Αμφούπολη, να θάψουν τα αρχαία της Ελλάδος, την τεχνολογία της, τα πάντα της και να λένε αυτά δεν ανήκουν στους Έλληνες. Αυτοί δεν είναι Έλληνες, είναι ελληνόφωνες. Εκτός το ότι η Ελλάδα, είπα και άλλες φορές, είναι η μόνη που είναι φίλη με όλο τον πλανήτη, ενώ με την Ελλάδα καμία φιλή δεν είναι φίλη με την Ελλάδα. Ο κανένας. Κανένας. Η Ελλάδα είναι φίλη με όλους τους λαούς της γης. Γιατί? Γιατί η Ελλάδα εξανθρώπισε τους κατοίκους της γης. Ναι. Όχι με τον τρόπο που πηγαίνανε οι κοκκισταντόρες και οι Ρωμαίοι και οι Ατίλες και οι Βάρβαροι και οι Ούνοι και όχι με αυτόν τον τρόπο. Η Ελλάδα αναγκάστηκε
αναγκάστηκε να κάνει τους πολέμους τους Αλεξάνδριους μόνο και μόνο για να εκπολιτήσει τον άνθρωπο της γης, τον ανθρωποφάγο, αυτόν που άφηνε τη μάνα του και τον πατέρα του έξω από τα τείχη να πεθάνουν, αυτούς που άφηναν τους φάνε οι σκύλοι, τα πτώματά τους των γονέων, αυτοί που έτρωγαν άνθρωπο ζωντανό για εκδίκηση, αυτούς που φυλάκισε ο Αλέξανδρος στο Χέντουκους μέσα στη γη, τους Μιαρούς, τόσες φυλές, και έφτιαξε τις χάλκινες πύλες και δεν βγήκαν από εκεί για 2.000 χρόνια. Αναγκάστηκε, γιατί είναι το σχέδιο του Θεού να εκπολιτιστούν οι κάτοικοι του πλανήτη Γη, όχι για να επικρατήσουμε εμείς, αλλά γιατί εμείς υπηρετούμε, οι γνώστες και οι κατέχοντες τη γνώση και τη σοφία, υπηρετούμε τον άνθρωπο και δεν τον διεκδικούμε, δεν τον κυβερνάμε από πάνω, να πούμε, στο σβέρκο του. Ο Αλέξανδρος λοιπόν είναι, χρονολογικά είναι ο πρώτος εχθρός της Ιών, και ο δεύτερος και μεγαλύτερος βέβαια είναι ο Ιησούς Χριστός. Είναι τυχαίο που και οι δύο έφυγαν 33 ετών? Δεν είναι τυχαίο. Έχει πολύ σημαντικό ρόλο ο αριθμός στην παρουσία και στη γέννηση των δύο. Ο Αλέξανδρος με την ισχύ κατάφερε να κυριαρχήσει. Ο Ιησούς με την αγάπη, τη συγχώρηση και τη θυσία του κατάφερε να δώσει στους ανθρώπους την ευκαιρία, αφού τους ετοίμασε ο Αλέξανδρος, να λάβουν τη χάρη και τη σωτηρία τους δια της Θείας του Σταυρώσεως. Αυτοί οι δύο λοιπόν μισούνται πάρα πολύ, όχι μόνο από τους σιωνιστές, από τους περισσότερους λαούς της γης. Υπάρχει μερίδα όμως ανθρώπων από όλες τις φυλές που τον Αλέξανδρο, συγγνώμη, τον Αλέξανδρο τον έχουν σαν προφήτη, που τον Αλέξανδρο ακόμα τον λατρεύουν στην Ανατολή. Τον Αλέξανδρο τον περιμένουν στην Ανατολή να επιστρέψει. Και προπατώσει στις Ινδίες. Το σώμα δεν βρέθηκε ποτέ και ούτε θα βρεθεί. Υποψίες είχαν στη Σίουα με αυτή τη μεγάλη αρχαιολόγο τη Σουβαλτζή. Υποψίες είχαν ότι θα βρισκόταν το σώμα του Αλεξάνδρου, και αμέσως ο σιωνισμός της Ελλάδος, Σιμίτης, ο άλλος, ο Βενιζέλος, και οι λοιποί πέσανε πάνω να τη φάνε και στείλανε γράμματα και επιστολές στην Αίγυπτο στον πρόεδρο του Μουμπάρακ να σταματήσει η ανασκαφή. Γιατί να σταματήσει η ανασκαφή, αφού η γυναίκα με δικά της έξοδα έκανε την ανασκαφή σε ξένη χώρα, στην Αίγυπτο? Τι δουλειά έχει να επεμβαίνει ο Σιμίτης και η δική του ώστε να σταματήσει η Σουβαλτζή? Και τι έλεγε ο Πάγκαλος? Αν, λέει, βγει αυτό τώρα, θα δημιουργηθεί μια έπαρση εγωιστική πατριωτική στους Έλληνες και δεν είναι ο καιρός να έχουμε τέτοιες καταστάσεις ψυχολογικές για να έχουμε την ειρήνη με τους γύρω. Άκουσον, άκουσον, μην ξυπνήσει ο πατριωτισμός των Ελλήνων, και δεν μπορούν οι γυμνοσάλιακες να κάνουν την αποστολή τους αυτή. Μάλιστα. Άκουσε λοιπόν πως λυσάξαν μόλις κατάλαβαν ότι πλησιάζει, ότι πλησιάζει να φανερωθεί ο μέγιστος των Ελλήνων. Όμως και αυτοί φανερώθηκαν τον τρόμο που έχουν, αλλά και ο Αλέξανδρος δεν φανερώθηκε και ούτε θα φανερωθεί ακόμα με τον τρόπο
που θέλουν. Οστά και ομοιώματα μπορούν να βρουν του Αλεξάνδρου. Δεν θα είναι όμως του Αλεξάνδρου. Μην το ψάχνετε εσείς που με ακούτε, κύριοι κύριοι. Αυτός λοιπόν είναι ο μέγιστος εχθρός της Ιών και των δολίων. Ο δε Ιησούς είναι ο τρεις μέγιστος, όπου μισούν και διώκουν. Και εμάς τους Έλληνες, γιατί είπες πριν να δώσει ο καθένας κάτι κάθε λαό, εμείς δεν είμαστε ζητιάνοι, εμείς έχουμε το πνεύμα. Αυτοί δεν μπορούν να εξαγοράσουν, ούτε εμείς είμαστε ζητιάνοι να πάρουμε κάτι να μας βοηθήσουν. Έχουμε την ισχύ του πνεύματος, είμαστε τα πιο δημιουργικά όντα στον πλανήτη, ναι. Έχουμε ορυκτό πλούτο, έχουμε σοφία, εμείς τα δώσαμε όλα. Πώς είναι δυνατόν αυτοί που θέλουν τον εξαφανισμό μας, τον αφανισμό μας και δεν το επιτυγχάνουν, είναι δυνατόν αυτοί να μας βοηθήσουν? Εδώ μας δημιουργούν καταστάσεις χρεωτικές χωρίς να χρωστάμε. Και ενώ έχουμε τον πλούτο, τον ορυκτό, τα πετρέλαια, τους Έλληνες, τους πάμπλουτους στον πλανήτη Έλληνες, που θα μπορούσαν, μας βγάζουν ψευτοσωτήρες, κατσαπλιάδες και ψευτο μην πω τι. Η Ελλάδα δεν έχει ανάγκη από χρήμα. Και θα φανεί αυτό, διότι όταν οι πέτρες τόσο θα τους ταπεινώσει ένας απλός λίθος, θα ταπεινώσει και θα γονατίσει την ανθρωπότητα. Όταν οι πέτρες μιλήσουν, θα καούν και θα λιώσουν οι ψυχές τους σαν το κερί. Γιατί οι πέτρες θα μιλήσουν. Και είπε ο Ιησούς, εάν δεν μιλήσω εγώ και δεν ακουστώ εγώ, οι πέτρες θα μιλήσουν για μένα. Μήπως λοιπόν οι πέτρες, ο Αλέξανδρος πήγε στα πέρατα της οικουμένης, τη γνώση, τη σοφία, το μονοθεϊσμό και τον εξανθρωπισμό, μήπως αυτός ο προάγγελος του Χριστού φανερωθεί δια αυτού και να δοξαστεί και στην εποχή μας και ανά τους αιώνας μέσα από πέτρες? Ποιος ο Αλέξανδρος, ποιος ο σκοπός του που μέχρι σήμερα δεν κατάλαβε ουδής, ούτε η στρατηγή του, αλλά ούτε και εσείς που ακούτε κατάλαβε ποτέ τι έκανε ο Αλέξανδρος και ποιος ο σκοπός του? Και γιατί συμβολικά φεύγει 33 ετών, όπου πήρανε τον αριθμό αυτό οι μασόνοι και ονομάζονται 33ου βαθμού. Τι λέτε ρε αόματι? Ξέρετε τι πάνε να πει 33ος βαθμός, που τον κουβαλάτε στα πέτα σας και στις οργάντζες σας εδώ και στις νταντέλες σας με τις ποδίτσες σας? Ξέρετε τι συμβολίζει ο αριθμός 33? Ανόητα, χωρίς να ξέρετε, επειδή κάποιοι σας έχουν πει, και που δεν είναι και αυτό, θα σας πω τι σας έχουν πει. Ο αριθμός 33 στις στοές είναι ο θεοποιημένος άνθρωπος. Διότι η σπόνδυλη του ανθρωπίνου σώματος είναι 33. Για να σηκωθεί η φλόγα, η χρυσή φλόγα από τον κόκκιγα, το ερμητικό κηρύκιο, για να σηκωθεί αυτά τα αφίδια είναι ενέργειες, δύο ενέργειες, η μπλε και η κόκκινη. Η κόκκινη είναι ηλεκτρισμός, η μπλε είναι μαγνητισμός. Αυτές οι συνδέσεις που κάνουν έτσι δημιουργούν, ενεργοποιούν τα 7 κέντρα. Φτάνοντας λοιπόν, και τα έχει σαν φίδια, φτάνοντας λοιπόν από τα 7 κέντρα, αρχίζει και αφυπνίζει από κάτω από τον κόκκιγα μια χρυσή φλόγα.
αυτή η χρυσή φλόγα ανεβαίνει, περνάει τους 33 σπονδύλους. Εδώ στον λόγο, στο τρίτο μάτι που λέμε, ανοίγει το τρίτο μάτι, το έκτο κέντρο, και τα φτερά συμβολίζουν ότι είναι κύριος των δυνάμεων αυτός του αέρος, γιατί μέσα στον αέρα υπάρχουν όλες οι δυνάμεις της δημιουργίας. Και πιο πάνω, συμβολίζοντας την επίφυση, είναι το κονάριον, που είναι η επίφυση, που είναι πια ο ολοκληρωμένος άνθρωπος σε Θεό. Αυτό λοιπόν, για να ονομαστείς 33ος, πρέπει να έχεις όλες τις θεϊκές ικανότητες, όλες τις θεϊκές ιδιότητες. Εσείς το πήρατε και το κολλήσατε και ονομαστήκατε, τα πουρα σας, τα ουίσκια σας, τα φαγιά σας, τα λεφτά σας, και είστε 33ου βαθμού. Είστε 33ου βαθμού, αλλά υπότομοι δεν. Δεν είσαστε από πάνω. Ο Εωσφόρος και Μπαφομέτ, με την πτώση που έκανε από αρχάγγελος, αυτή η χρυσή φλόγα κατέβηκε και πήγε στο ηλιακό πλέγμα. Δείτε λοιπόν μια εικόνα του Μπαφομέτ και θα δείτε αυτά τα δύο φίδια να μην πηγαίνουν στην υπόφυση, να πηγαίνουν στο ηλιακό πλέγμα, όπου είναι το κέντρο των συναισθημάτων, των συγκινήσεων, των επιθυμιών, όλα τα της ύλης. Δείτε τον αποσυμβολισμό. Αυτοί λοιπόν έχουν τον αριθμό 33, αλλά δεν έχουν καμία σχέση. Ο Αλέξανδρος έχει σχέση, διότι η ημερομηνία και η χρονολογία θανάτου του συμβολίζει την τελειοποίησή του και του σχεδίου του επί της γης. Ο Χριστός, επειδή είναι σε σώμα ανθρώπινο ο Θεός, έχει τον αριθμό 33 της αποκοπής του, 33 ετών. Είναι ο συμβολικός ότι είναι Θεός, ο αναμάρτητος, ο τέλειος, ο Κύριος των δυνάμεων. Γι' αυτό και η χρονολογία του συμβολίζει την θεότητά του. Αν προσέξετε λοιπόν στην Αμφίπολη, αυτό το κατασκεύασμα, το δημιούργημα, έχει έναν κύκλο. Η τάφη των Ελλήνων, εκτός από το εσωτερικό θόλο του Αγαμέμνονος στις Μυκήνες, δεν ήταν, μπορεί να ήταν σφαιρικά, εσωτερικά κόνος, όχι όμως κύκλος, ολοκληρωμένος κύκλος. Και το εξωτερικό, έτσι, γιατί από το εξωτερικό καταλαβαίνουμε το εσωτερικό. Είναι αποκωδικοποίηση ο κύκλος. Αυτός που είναι μέσα, ή αυτό που είναι μέσα, έχει καταγωγή τελειότητος. Έχει να κάνει με τον αριθμό 9. Διότι ο κύκλος είναι 360 μοίρες. 6 και 3, 9. Οι αριθμοί είναι από το 1 έως το 9, που μεταξύ τους προσθέτονται και κάνουν το άπειρο. Mm-hmm. Δεν υπάρχει ο αριθμός 10. Ο αριθμός 10 είναι το 1 με έναν κύκλο. Ο κύκλος δεν είναι αριθμός, ούτε η έννοια του 0. Το 0 πάει να πει μη, ου, δεν. Είναι τρεις αρνήσεις. Ο κύκλος όμως δεν λέγεται 0. Λέγοντας 0 στο 1, εννοούμε ότι δεν πάει τίποτε πια επιπλέον στον κύκλο. Μη ουδέν στον κύκλο, γιατί είναι απόλυτος και είναι τέλειος. Γι' αυτό πήρε και τη λέξη μη ουδέν μηδέν. Ναι, το, με την ναι. Όταν θέλουμε να πούμε το, που λένε δεν υπάρχει τίποτα. Αχα. Το τίποτα είναι λανθασμένος όρος, διότι το τίποτα δηλώνει τι και πότε. Είναι χρονική έννοια. Το Μάλιστα. τίποτα δηλώνει τι και πότε. Τι έγινε και πότε έγινε. Τι και όταν τίποτε. Θέλουμε να δώσουμε την έννοια ότι δεν υπάρχει, ας πούμε, την έννοια του τίποτα, λέμε ουδέν. Μη
τρεις αρνήσεις. Μη, πρώτη άρνηση, που, δεν. Που δεν. Mm-hmm. Οπότε έχεις την έννοια ότι αντιλαμβάνεσαι το κενό, το άβατο, το κενό. Κατάλαβα. Ενώ το τίποτα είναι χρονική έννοια. Προσέχετε πόσο λάθος οι άνθρωποι σκέπτονται και οι Έλληνες. Ο κύκλος λοιπόν της Αμφιπόλεως μας γνωστοποιεί ότι ό,τι βρεθεί εκεί μέσα, ότι έχει καταγωγή του τέλειου. Το τέλειο είναι ο Θεός. Οποιαδήποτε οντότης ή οτιδήποτε βρεθεί εκεί μπορεί να σας φανεί ανθρώπινο χέρι, αλλά κάπου μέσα θα βρεθούν πράγματα που αν μη τι άλλο, αν δεν καταλάβουν με τα αντικείμενα, θα καταλάβουν με τον αναγραμματισμό και την αριθμοσοφία των γραμμάτων. Μάλιστα. Στις πέτρες. Για να σε ρωτήσω, Παναγιώτη, στο... Θα τελειώσω. Όχι, τελειώσω, γιατί έχουμε και πολλά. Οι δύο σφίγγες. Για τον τάφο αυτό. Οι δύο σφίγγες. Ναι. Και γενικά η σφίγγα είναι ονομασία ελληνική. Η σφίγγα της Αιγύπτου, που είναι πιο αρχαία από τις πυραμίδες, ανάγεται στο 12.000-13.000 π.Χ. Μετά φτιάχτηκαν οι πυραμίδες. Η σφίγγα, που δεν έδωσε κανένας όνομα, είναι μόνο οι Έλληνες, που υπήρχε και στη Θήβα, και η Θήβα είναι πανάρχαιο κτίσμα, ακόμα και επί Ατλαντίδος, όταν φτιάχτηκε με την τεχνολογία του μετεωρισμού, όπως και οι πυραμίδες, οι 7 πύλες του Ζήθου και του Νύκτονος, εγγόνια του Κάδμου, έφτιαξαν με μία λίρα που έπαιζε η λίρα και σηκωνόταν η πέτρα. Τοποθετήτο, σταμάτα για τη λίρα, παπ, έπεφτε. Αυτό είναι το μηχάνημα του ήχου, όπου ένα μηχάνημα ηχητικό δημιουργεί κενό, βαρυντικό κενό στο αντικείμενο με εκπομπή κυματική σε ένα αντικείμενο, το χτυπάμε, ναι, και δημιουργούμε ένα κενό ενεργειακό γύρω του, ατμοσφαιρικό, το οποίο δεν υπόκειται στη βαρύτητα. Μετά, με άλλο κουμπάκι, το σπρώχνουμε και το πάμε στο σημείο που θέλουμε. Εδώ από κάτω είναι το άλλο κομμάτι, ας πούμε. Το άλλο κομμάτι είναι εδώ. Το πηγαίνουμε λοιπόν εδώ, το κατεβάζουμε εδώ που θέλουμε, κόβουμε την ενέργεια αυτή, φαπ, και κάθεται. Και έχει απόλυτη εφαρμογή. Με αυτόν τον τρόπο χτίστηκαν οι πυραμίδες και τα τείχη της Θήβας. Γι' αυτό και στο Καρνάκ στην Αίγυπτο, στο Λούξορ, το Καρνάκ με τις 100 πύλες ονομάστηκε Θήβα. Ναι. Γιατί και Θιβέτ. Διότι Θήβα προέρχεται από το θάμβος, το φως. Εξού και το θαύμα. Όταν βλέπουμε κάτι, επειδή το θαυμάζουμε, το ονομάζουμε θαύμα. Γιατί εξέπεψε μία ακτινοβολία, κάτι μας θάμπωσε αυτό που είδαμε. Και ονομάζεται Θήβα. Θάμβος, θαύμα, Θιβέτ. Μάλιστα. Το ονόμασε ο Διόνυσος Αγρέας Θιβέτ. Mm-hmm. Επειδή μιλήσαμε στην αρχή για τεχνολογία, για Έλληνες. Συνέχισε. Α, οι σφίγγες τι δηλώνουν. Yeah. Τι δηλώνουν, ναι. Ποιες? Λοιπόν, η σφίγγα. Η σφίγγα, ναι, δεν το τέλειωσε αυτό. Μετά σε ρωτήσω, ναι, τα υπόλοιπα. Η σφίγγα λοιπόν, ναι, όταν ο άνθρωπος ήθελε να αφυπνίσει την χρυσή φλόγα μέσα του, αυτό που σας είπα πριν με τον Ερμή, το κηρύκαιο, έκανε τεχνικές. Κάποιες τεχνικές ασκήσεις που κάνουν και σήμερα, που βλέπετε και τους Εβραίους που κουνιούνται έτσι. Γιατί κουνιούνται, ξέρετε? Για να χτυπάνε το κεφάλι του στον τοίχο.
Αυτό ούτως ή άλλως θα γίνει. Θα γίνει. Άμα πάρει φόρα καμιά φορά, πάει το κεφάλι στο λίγο. Για να δημιουργήσουν παλμό στην Κουνταλίνη και να αρχίζει να σηκώνεται η φλόγα αυτή για να φτάσει στο κεφάλι. Είναι μια τεχνική. Ναι, ναι. Όταν λοιπόν ένας άνθρωπος αφυπνίσει με τεχνικούς τρόπους την χρυσή φλόγα από τον κόκκιγα, θα του ενεργοποιήσει τα κέντρα, αλλά όταν δεν έχει τις ποιότητες και έχει μόνο την τεχνική και φτάσει στο κέντρο του λάριγγα, εδώ θα πνιγεί, θα πάθει ασφυξία και θα πεθάνει. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν λέγεται σφίγγ. Πεθαίνεις. Αχα. Σφίγγα στη Θήβα έβαλε ένα ένιγμα στον Ειδίποδα που αν δεν ήξερε να το απαντήσει θα πέθαινε. Η σφίγγα λοιπόν είναι το μυστικό των μυστικών, όπου ενεργοποιούνται τα πέντε στοιχεία. Η σφίγγα, τα πίσω πόδια, είναι τάβρος. Ο τάβρος είναι η γη. Τα μπροστινά πόδια είναι λιονταρίσια. Mm-hmm. Το λιοντάρι είναι η ηλιακή φλόγα, το πλοίο. Το σώμα είναι και αυτό τάβρο. Τα φτερά δηλώνουν το στοιχείο του αέρα. Το πρόσωπο δηλώνει το στοιχείο του νερού, όπου ο άνθρωπος είναι 78% νερό. Όπου όμως, εκτός από το στοιχείο του νερού, δείχνει και το πνεύμα, διότι έχει διανόηση ο άνθρωπος. Ναι. Είναι ζωό. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τα πέντε στοιχεία συν την παρουσία του πνεύματος. Αυτός είναι η αποκωδικοποίηση της σφιγγός, που ο άνθρωπος ο οποίος τίνει να φτάσει στη θέωση πρέπει να ξεπεράσει όλα τα ζωικά, να φτάσει στο πνευματικό και εκεί να κυριαρχήσει στα πέντε κατώτερα στοιχεία: γαία, γη, νερό, πυρ, εθέρας, φωτιά και ύδρο. Μάλιστα. Να κυριαρχήσει. Οι δύο σφίγγες λοιπόν που βρίσκονται στην Αμφίπολη είναι ότι η σχέση που υπάρχει μέσα εκεί, η οντότητα και οτιδήποτε βρεθεί, είναι θεοποιημένα, είναι θεόσταλτα, είναι θέλημα Θεού αυτά που θα βρεθούν, το τι μεταφέρουν στους ανθρώπους. Είναι τετελειωμένο αυτό που υπάρχει εκεί μέσα. Οι δε καριάτιδες δηλώνουν το κύτταρο, το ευγονικό κύτταρο των Ελλήνων, ή αυτός που βρίσκεται εκεί, επειδή είναι δύο οι καριάτιδες και πάντα ο διεισμός μαζί γίνει αυτόν τον κόσμο και τον αντικατοπτρισμό του κόσμου αυτού, τον παράλληλο. Το ίδιο και οι δύο καριάτιδες είναι ίδιες. Στον καθρέφτη όταν κοιταχτείς δεν μπορεί άλλο να είσαι εσύ και άλλο να δείχνει ο καθρέφτης σου. Θα δείξει ακριβώς αυτό που είσαι. Την ανταλλάκλαση. Mm-hmm. Αν χωρίσουμε τον τάφο λοιπόν, το μνημείο, στη μέση, οι σφίγγες είναι μεν εκεί. Διότι οι σφίγγες δηλώνουν το θείον, κάτι με το θείον είναι εκεί μέσα. Οι καριάτιδες σε κοιτάνε. Δεν είναι μία απέναντι από την άλλη. Κοιτάνε εσένα. Mm-hmm. Που για να κατανοήσεις, οι καριάτιδες είναι οι κάλιστες κόρες, οι οποίες οι κάλιστοι είναι το κύτταρο το ελληνικό, το οποίο λέγεται ευκαριωτικό κύτταρο. Το ευκαριωτικό κύτταρο είναι αυτό που στον πυρήνα της γυναίκας έχει την ικανότητα να σπάει, να είναι ολοκληρωμένο. Έχει ολοκληρωμένο πυρήνα. Το προκαριωτικό κύτταρο το έχουν οι πίθηκοι, οι οποίοι και τα ζώα δεν έχουν ολοκληρωμένο κύτταρο ώστε να δημιουργηθεί
πνεύμα, να εκδηλωθεί με πνεύμα η οντότητα. Γι' αυτό και είναι ήδη, όλα είναι ίδια. Ο άνθρωπος είναι ατομικότητα. Οι δύο καριάτιδες είναι τα δύο ευκαριωτικά κύτταρα. Αυτό όσοι γνωρίζετε από γενετική και μοριακή βιολογία θα καταλάβετε. Οι καριάτιδες είναι θετικό και αρνητικό, ή τα δύο κύτταρα τα οποία το ένα προέρχεται έξοδεν και το άλλο είναι έσω. Έξω η προέλευσή του εκ των έξω και η κάθοδός του σε εμάς εδώ. Δηλαδή είναι η επέμβαση, η εντολή του Θεού. Ας ποιήσομεν άνθρωπο κατ' εικόνα ημών. Η μία καριά της αντιπροσωπεύει την εντολή, η άλλη την εκτέλεση. Αριστερός κλόνος του DNA, δεξής κλόνος του DNA, mRNA, messages RNA. Αυτά τα δύο είναι ίδια. Το δίνει, ο ένα δίνει την εντολή, οι αζωτούχες μονάδες μεταφέρουν την εντολή, η άλλη εκτελεί την εντολή και υπάρχει τριτογένεια που βγαίνει το θέλημα του Θεού. Μη σας κουράζω άλλο με αυτά. Ναι, θα πάμε και στα text messages και στα τηλέφωνα. Τα τηλέφωνα μας είναι 727-725-5555. Για τους φίλους που μόλις άνοιξαν την εκπομπή μας, προπαντός για τους Έλληνο-Γερμανούς, συγγνώμη, συνήθιο να μην είναι Αμερικανούς. Έχουμε Έλληνες σε όλα τα μέρη του κόσμου. Για τους που είμαστε στη Γερμανία, διότι μου γράφουν μερικοί ότι σε μερικές περιπτώσεις παίζονται διαφημίσεις σε ένα από τα links και είναι very ανόητοι, το μπλοκάρουν η Γερμανία και η Τουρκία. Μόνο αυτά τα δύο κράτη έχω πρόβλημα. Πηγαίνετε στο YouTube, εκεί πρέπει να παίζει κανονικά. Για να κάνετε activate το YouTube και να δείτε live, θα πάτε στο Facebook Greek Voice και πηγαίνετε στο like που λέει του Λάτος Αγγελάτος ζωντανά τώρα. Πατήστε τη φωτογραφία αυτή και κατευθείαν θα σας βγάλει στο YouTube σούπερ καθαρά και ωραία. Για την Αφίπολη και τον Τάφο Παναγιώτη, συζητάνε εδώ στις ΗΠΑ ότι από την πρώτη στιγμή βρέθηκε ο Τάφος, ότι οι επιστήμονες τώρα, αρχαιολόγοι, λένε ότι εάν αυτός ο Τάφος βρουν αυτά που νομίζουν ότι υπάρχουν εκεί μέσα, θα ξεχρεωθεί το χρέος της Ελλάδος. Το πλούτο, ο πλούτος που υπάρχει εκεί μέσα είναι 20 φορές παραπάνω από αυτά τα οποία χρωστάει η Ελλάδα σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον πλανήτη. Τόσο πολύ πράγμα υπάρχει εκεί. Επίσης άλλοι λένε ότι στον τάφο αυτό μπορεί να υπάρχει και το άλογο του μεγάλου Αλεξάνδρου που είναι σκυμμένο και πίνει νερό πάνω από τον τάφο του Αλεξάνδρου, δίπλα. Το έχεις ακούσει αυτό? Άμα ήταν σκυμμένο το άλογο του Αλεξάνδρου πάνω από τον τάφο, θα έπρεπε να ξέρουν και πού είναι ο τάφος. Ναι, έτσι λένε τώρα, ξέρω και εγώ τώρα, ψάχνω το βρούνε το ασημένο. Η Αλεξανδρούπολη είναι στην Ελλάδα, είναι πού είναι στη συνέχεια, είναι καλά, δεν ξέρει. Δεν το βρήκαν, έτσι λένε. Anyway, πιστεύεις ότι μέσα σε αυτόν τον τάφο, ότι αυτός ο τάφος είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ή αν όχι, ας πούμε, έχει να κάνει τίποτα με τον Μέγα Αλέξανδρο? Μέσα εκεί βρίσκεται παγκόσμιο μήνυμα. Για όσους δεν κατάλαβαν, 2200 τόσα χρόνια, ποιος είναι ο Αλέξανδρος και ποιος ο σκοπός του. Βρίσκεται μήνυμα. Θα αφήσουν όμως να βγουν τα μηνύματα οι κύριοι, κύριοι σιωνιστές? Γι' αυτό πρέπει όλοι οι Έλληνες να είναι εκεί παρόντες. Φύγανε λέει δύο επιγραφές και πήγανε πού? Πού πήγαν οι επιγραφές? Ξανά μάνα τα ίδια. Το δίσεξα Μαρτίν ουκανδρόσοφο. Τι γίνεται λοιπόν? Γιατί δεν λένε, γιατί δεν φωτογραφίσανε τις πινακίδες πριν τις πάνω οπουδήποτε? Γιατί να μην ενημερώνεται ο ελληνικός λαός το τι συμβαίνει, παρά να μας δείχνουν αυτοί ό,τι θέλουν? Ποιος είπε ότι πρέπει η ΕΕΠ να κρύβει από τους Έλληνες αλήθειες? Να κρύβει από τους εχθρούς της Ελλάδος, να φυλάει τα Άγια και Ιερά μας από τους εχθρούς της Ελλάδος.
όχι να κρύβει από τους Έλληνες το οτιδήποτε. Γιατί? Αυτά πρέπει να φαίνονται όλα από την αρχή. Έφυγε το τάδε, πρέπει είναι εκεί. Το ερευνούμε. Έχουμε σκοπιές, έχουμε φύλακες. Γιατί? Δηλαδή πώς τώρα έχει φύγει μου λόγω. Εντάξει, πες μου τώρα, υπάρχει εκεί χρήμα? Υπάρχει πλούτος μέσα στον τάφο? Άγγελε, χρυσός υπάρχει? Έλεγαν του Σοκράτη, πώς να το Πλάτωνος, πώς να βοηθήσεις έναν φίλο σου να κάνει χρήματα? Απλά λέει να τον εμποδίσεις να πλουτίσει. Α, κατάλαβα. Λοιπόν, εσύ τώρα τι πιστεύεις, υπάρχει εκεί χρήμα? Δηλαδή, θησαυρός, όχι χρήμα, όχι χρήμα. Δεν πάμε να βρούμε δολάρια αμερικάνικα ή δραχμές. Κουβεντίζεται για χρυσό. Θησαυρός. Χρήμα, άγγελε. Θησαυρό, θησαυρό δηλαδή. Τίμητο. Δεν μπορείς να βάλεις τιμή. Mm-hmm. Το χρήμα η Ελλάδα το έχει στα πετρέλαια, στον ορυκτό της πλούτο. Τον έχει στις γνώσεις, τον έχει στις καρδίες των Ελλήνων και στους νόες των Ελλήνων. Πες μου κάτι, κάποιο επίτευγμα που έχουν κάνει σήμερα, κάποιο επίτευγμα το οποίο το ανακάλυψαν αυτοί ή δεν το έχει ανακαλύψει η Ελλάδα ή ο αρχαίος ελληνικός. Κανένας, μόνο η Ελλάδα. Τελεία. Λοιπόν, ο Μπάμπης και η Ελένη, γεια σου Μπάμπη και Ελένη, σε ρωτάνε εδώ, είναι αλήθεια ότι ανελήφθη, λέει, ο Μέγας Αλέξανδρος ως Υιός του Θεού? Ακόμα διακοπές στη φωνή σου. Δεν με άκουσες? Με ακούς τώρα? Σε ακούω. Ανελήφθη, λέει, είναι αλήθεια ότι ανελήφθη ο Μέγας Αλέξανδρος ως Υιός του Θεού? Ως Υιός του Θεού. Ναι, ο Μέγας Αλέξανδρος. Ο Ιησούς δεν λέει ότι όλοι είμαστε, λέει, οι Θεού? Δηλαδή, ποια η διαφορά με τον Αλέξανδρο? Ο Αλέξανδρος επιτέλεσε μία αποστολή και την διεκπεραίωσε. Ναι. Γιατί, να τον ξεχωρίσουμε, να τον βάλουμε τώρα Θεό? Όχι, είναι ένας Άγιος για εμένα. Από Άγιος πάει να πει καθαρός. Ένας Έλληνας που έφτασε να φέρει εις πέρα στην αποστολή. Μα ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν πρωτού Χριστού. Έτσι δεν είναι? Ορίστε. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν πρωτού Χριστού. Άγγελε, κάνει διακοπές η φωνή. Εγώ σε ακούω καλά, δεν ξέρω γιατί δεν πρέπει να έχω διακοπές στη φωνή μου. Με ακούς τώρα καλύτερα, 1-2? Με ακούς καλύτερα, εγώ σε ακούω καλά. Με ακούς? Ναι, σε ακούω, εντάξει. Ναι. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν πρωτού Χριστού. Ένας άνθρωπος που φτάνει σε ένα τέτοιο αποτέλεσμα θεωρείται Άγιος και τον τιμούμε. Τιμούμε τους ήρωες, τιμούμε τους Αγίους, τιμούμε την Παναγία. Λατρεύουμε μόνο το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Έτσι. Έχει τιμητική εκτίμηση αυτή η οντότητα. Mm-hmm. Ως Αλέξανδρος. Μάλιστα. Έχει φτάσει δηλαδή. Έχει τελειώσει την αποστολή του. Ναι. Πάμε στα τηλέφωνα, λέγεται παρακαλώ. Ναι. Πρόδρομο Ζουμής, Facebook. Λοιπόν, τι το θέλεις στο Facebook? Θέλω να πω στο Παναγιώτη, με ακούς? Ναι, σε ακούει. Λοιπόν, καταρχήν για να μην φανώ, θα αρχίσουν κάποιοι να βγαίνουν να λένε αυτός είναι Αθήνας, είναι έτσι, είναι κυβέτσι. Ότι ένα από τα επαγγέλματα που εξασκώ στην Αμερική όταν δεν κάνω κάτι άλλο είναι ότι είμαι ένας άριστος τεχνίτης σε μάρμαρα, γρανίτες, πλακάκια κτλ. Άρα, σαν πραγματικός Έλληνας, βλέπω αυτό το μεγαλειώδες τάφο στην Αμφίπολη και θαυμάζω πώς αυτοί οι άνθρωποι τότε καταφέρνανε χωρίς ηλεκτρικά εργαλεία, σβουράκια και οτιδήποτε, κόφτες κτλ, να σμιλεύουν και να τροποποιούν έτσι το μάρμαρο και να έχουν τέτοια τέλεια εφαρμογή μεταξύ τους οι πέτρες και να κάνουν τέτοια δημιουργικά πράγματα. Από εκεί και πέρα, όταν κάποιος κάνει ένα μαυσολείο με διάμετρο 500 μέτρων, όχι πώς το λένε, όχι έργα του Θεού δεν είναι αυτό που λέει ο Παναγιώτης, ο Τουλάτος, αλλά είναι για την Ορθοδοξία, είναι ειδωλολατρίες αυτά τα πράγματα. Το κάθε είδος μαυσολείο, όταν πάμε ας πούμε στο πρώτο νεκροταφείο της Ελλάδος και δούμε το κάθε τάφο, ότι είναι ένας μικρός, σαν μικρός Παρθενώνας είναι,
Όλα αυτά τα πράγματα είναι καταδικαστέα την Ορθοδοξία, ακόμα και τα στεφάνια στις κηδείες. Γι' αυτό και πολλές οικογένειες λένε ότι μην φέρετε τίποτα στεφάνια και ότι χρησιμοποιείτε. Εσύ, πάρε τα σκοτάδια σου, κάντε στην ευχή του Θεού. Πάρε τα σκοτάδια σου και πήγαινε. Κάτι τέτοιο σαν και σέναν. Έβγαλαν το κακό όνομα της Ορθοδοξίας. Τα χρήματα τα στεφάνια να πάνε για φιλανθρωπικούς. Κάτι τέτοια ανόητη, φανατισμένη, σκοταδιστέ. Είναι καταραμένα. Ήταν καταραμένα γιατί έδωσε ο Θεός τη Σοφία στους Έλληνες και τα κάνανε. Μισό λεπτό. Καταρχήν λες ότι... Η τέχνη. Και όλα αυτά, ο πολιτισμός. Εσύ, Ζουμί, άκουσε με. Ναι, λέγε. Μου διακόψατε το μυρμό της σκέψης. Ναι, η σκέψη σου ήταν κάπως... Και έχετε το φασισμό να του θυμώνετε τη φωνή. Αυτοί είστε και οι δύο. Λοιπόν, άκουσε κάτι. Είναι τροπή αυτό που κάνετε. Πρόσεξε τώρα, γιατί μου κόπηκε η γραμμή τώρα. Η πρώτη σκέψη ότι έχεις βγει κάπως, γιατί πάμε τώρα στα νεκροταφεία. Και μου λες το εξής, γιατί... Δεν είπες στην Αμφίπολη, τι είναι, δεν είναι ένας τράφος. Μα, στην Αμφίπολη, πρόσεξε, δεν έχει να κάνει τίποτα με τον Ιησού Χριστού και με τη χριστιανοσύνη. Αυτό λέμε, ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν ξέρανε, δεν γνωρίζατε, δεν μ' αφήνεις να ολοκληρώσω. Πώς θα ακούσεις και τα παρακάτω. Επειδή αρχαίοι Έλληνες δεν γνωρίζαν τον Ιησού Χριστό, δεν μπορούμε να τους καταδικάσουμε ότι φτιάξανε μια ειδωλολατρεία ενός τάφου με διάμετρο 500 μέτρα. Η σημερινή όμως είναι ο Έλληνας. Μα δεν μπορεί. Ένα λεπτό. Ζουμί. Να τελειώσω. Ναι, μου τα λες λαθασμένα. Παναγιώτης εκεί. Εκείνο Παναγιώτης. Τα λέω λαθασμένα. Άκουσε με. Ένα λεπτό. Εδώ, Ζουμί, θα σκεφτείς σαν Έλληνας. Και μην με διακόψεις. Ναι, λέγε. Και νομίζω να συμφωνήσει και ο Παναγιώτης μαζί μου. Και μετά να με διακόψει. Έλα εδώ, ένα λεπτό, γιατί έχω και άλλα τηλέφωνα και περιμένω. Λοιπόν, πρόσεξε. Πάω σε πανεπιστήμια μέσα στις ΗΠΑ. Και σου λέω εδώ που μένω στις ΗΠΑ. Οι βιβλιοθήκες είναι γεμάτες. Τα γραφεία των Πριτανίστων Πανεπιστημίων, καθηγητών κτλ. Κτλ. Όλοι έχουν ελληνικά γάλματα. Έχουν την τέχνη της Ελλάδος στα βιβλία τους. Ο Λευκός Οίκος και τα δικαστήρια μας εδώ πέρα στην Ουάσιγκτο έχουν μοντέλο του ελληνισμού. Παρθενώνες εδώ και 6.000 χρόνια. Και μου λες, οι δωρολάτρες είναι οι άνθρωποι. Όταν πέθαναν οι μεγάλοι, σαν το Μέγα Αλέξανδρο, βεβαίως έγραψε ιστορία κάτι. Εάν ήταν όπως είναι σήμερα και να πέθανε ο Μέγας Αλέξανδρος και να μην υπήρχε τίποτα και να τον θάβανε σε κάποια μουδιά ή να τον καίγανε, εντάξει, σε ρωτάω, σήμερα θα είχαμε αυτούς τους τάφους, θα είχαμε την ιστορία μας? Αυτό αποδεικνύει κάτι για την Ελλάδα. Είναι μια απόδειξη ότι αυτά υπήρχαν εδώ και 6.000 χρόνια ή 5.000 χρόνια ή 2.000 χρόνια, whatever. Έτσι δεν είναι, Παναγιώτη? Εγώ, Άγγελε, ακούμε διακοπές. Θέλω να απαντήσω, ακούς? Ναι. Μπορώ να απαντήσω? Ναι, εσύ τώρα μου λες ότι είμαστε όλοι, ότι οι αρχαίοι ήταν οι ειδωλολάτρες. Είπα να απαντήσω, όχι να μου σκεπάζεις τη φωνή μου. Λέγε. Είπα να απαντήσω. Ελληνικά καταλαβαίνεις, Αγγελάτε? Όχι, κινέζικα καταλαβαίνω. Ωραία. Βγάλε τον τίτλο του Ελεύθερη Γνώμη και βάλε Αγγελάτου Γνώμη. Λοιπόν, μα λες βλακίες. Εγώ είμαι Ορθόδοξος, εντάξει. Άκου, λοιπόν. Μα και εγώ τι είμαι, βουδιστής είμαι, και εγώ Ορθόδοξος είμαι. Άκου, νομίζεις ότι είσαι. Είδες, δεν ξέρεις που πας. Λέει η Ορθοδοξία. Η Ορθοδοξία απαγορεύει κάθε είδους άγαλμα να μπαίνει στις εκκλησίες. Μόνο οι παπικοί έχουν άγαλμα με τον Χριστό και την Παναγία. Ο Ιησούς Χριστός είπε αυτό το πράγμα στο λόγο του επάνω. Ο Χριστός είπε αυτό το πράγμα στο λόγο του επάνω και στα 12 Ευαγγέλια, οι 12 Ευαγγελιστές. Να μην βάζετε αγάλματα και να μην κάνετε τάφους και να μην κάνετε αυτά, σε ρωτάω. Το είπε από την Παλαιά Διαθήκη ότι όποιος λατρεύσει είδωλο... Η Παλαιά Διαθήκη δεν είναι με τον Χριστό. Αλλά με τι είναι, ρε Αγγελάτε? Η Παλαιά Διαθήκη είναι των Εβραίων. Είναι Εβραϊκή Διαθήκη αυτή. Να στα πει ο Παλαϊκός, ξέρω και εγώ ένα παιδάκι. Παπάς δεν είμαι εγώ τώρα, μου λέει την Παλιά Διαθήκη τώρα. Έχεις μπερδευτεί. Σου είπα, δεν με ενδιαφέρουν οι αιρέσεις σου.
Σου είπα τι λέει ορθοδοξία, φέρε μου τι νεολογίες. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν ξέρω, Παναγιώτη, εσύ που εμπερδεύεσαι. Υπάρχει τέτοιο πράγμα στην ορθοδοξία. Θέλω τους νεολογίτες να υποστηρίξουν αυτό που λες. Τολμάς, όχι. Να κάνει τι. Φέρε τους παπάδες σου, τους νεομερολογίτες που δεν τους δέχεται η εκκλησία μου, εγώ είμαι με το παλιό, να μου υποστηρίξουν αυτό που είπες. Τολμά να τους φέρεις. Όχι. Γιατί δεν τους φέρνεις. Δεν θα βρω κανένα παπά να το βάλω στον να μείνεις μαζί σου. Και τι θα πλακωθεί για το ξύλο εκεί πέρα στον αέρα. Θα βρισκείτε στο κάτω σύγγραφο. Όχι, όχι. Γιατί δεν τον αποκαλέσεις, θα τον αποκαλέσεις ότι είναι καταραμένος, είναι σατανάς, είναι έτσι και τι πράγματα τους λες όλους. Ζουμί τώρα. Θα πρέπει να σε κατατροπώσει και να σου πει ότι... Αγγέλε, πόσο θα κρατήσει ακόμα τον αυτό. Περιμένουν και άλλοι άνθρωποι. Λοιπόν. Μισό λεπτό, δεν τελείωσα εγώ και άλλα θέματα. Όχι, ένα, μα πας για ώρα. Λέει ο Τουλάτος ότι είναι Άγιος ο Μέγας Αλέξανδρος. Με ακούς? Ναι. Λοιπόν, είπες εσύ και τον διόρθωσες, πήγες να τον διορθώσεις και εκείνος σου ανταπάτησε. Ενώ σωστά του είπες ότι αφού ήταν πριν τον Χριστό, πώς αγίασε ο Μέγας Αλέξανδρος. Λοιπόν, άλλη μια πλάνη του Τουλάτου που μπερδεύει την πρόχρηση του εποχή με την Ορθοδοξία, στην οποία ο Θεός επειδή είναι δίκαιος, όσοι δεν τον γνώρισαν, η Μεγάλη Παρασκευή όταν παρέδωσε το Πνεύμα, κατέβηκε στον Άδη, άστραψε και βρόντιξε όταν οι δαίμονες τολμήσανε να αποπειραθούν να πάρουν και τη δική του ψυχή του μόνου αναμάρτητου. Δηλαδή μέχρι τότε ο Σατανάς ήταν σε πλάνη. Δεν ήξερε αν ο Ιησούς Χριστός είναι ο Μεσσίας. Νόμιζε ότι είναι ένας προφήτης. Και όταν τόλμησε να αρπάξουν την ψυχή και του Χριστού, που ο ίδιος επέλεξε πότε θα την παραδώσει για να αναστηθεί μετά, τότε άστραψε και βρόντιξε στον Άδη και γι' αυτό στις εκκλησίες επαναλαμβάνουν το επικράνθιο Άδης, επικράνθιο. Λοιπόν. Φωνάζουνε. Λοιπόν, μισό λεπτό. Έλα, έχω να πάω στις άλλες γραμμές. Δεν μου πάει. Με μιλάς τώρα 10 λεπτά. Έχεις μισό λεπτό να κάνεις. Άκουσε. Έχεις μισό λεπτό να κάνεις ερώτηση στον Τουλάτου. Και από εκεί πέρα η γραμμή έκλεισε. Μισό λεπτό. Τελειώνω. Ο Μέγας Αλέξανδρος, όταν κήρυξε λοιπόν ο Χριστός στον Άδη, εάν λοιπόν είχε την προαίρεση να δεχτεί το Θείο Λόγο, τώρα προγεύεται το Παράδεισο. Όπως και όσοι αρχαίοι Έλληνες είχαν καλή προαίρεση και δεχτήκαμε το Θείο Λόγο στον Άδη. Όσοι τον ακούσανε τον Χριστό και είπανε και ποιος είναι αυτός εδώ που θα μας διδάξει, αυτοί τώρα συνεχίζουν να προγεύονται. Ωραία, έφτασε στο τέλος. Καλό, έφτασαν και γραμμές τώρα με σαν ζουμί. Εσύ μου κάνεις τώρα παλαιοημερολογητικό θρήσκευμα. Ομιλία, συζήτηση, ερωτήσεις αν έχεις. Λέγεται παρακαλώ, σας ακούμε. Αγγελώτη, καλησπέρα, καλησπέρα. Τι είναι αυτό το βλάκα, τον αμόρφωτο, τον άθλησκο, τον τέλειο, και μιλάει πάνω στην τηλεόρκα, σε κάνει άρρωστο και άρρωστο. Είναι εντάξει. Λοιπόν, 727-725-5555. Από την Άγγελε, δεν ακούω τίποτα. Εγώ ακούω με διακοπές συνέχεια. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ σε βλέπω και σε ακούω καθαρά. Δεν ακούω τι λέτε. Δεν ακούς τι λέμε. Ακούω με διακοπές. Πα, έτσι. Τώρα με ακούς καλύτερα. Έλα, με ακούς καλύτερα τώρα. Μήπως μπορείς να κάνεις κάτι, εσύ με ακούς καλά. Εγώ σε ακούω πολύ καθαρά και ωραία. Εσύ με ακούς καλύτερα τώρα. Δεν σε λαμβάνω καλά και δεν μπορώ να ακούσω τι λέτε τώρα. Δεν ξέρω γιατί. Να δω. Για λέγε τώρα, με ακούς καλύτερα τώρα. Με ακούς τώρα. Με διακοπές, όχι. Anyway, καλησπέρα από την ωραία Θάσο. Μας λέει... Μήπως να κλείσεις και να καλέσεις πάλι, φτιάξεις κάτι, ξέρω εγώ τι να πω. Για να σε κλείσω και να πάμε τα τηλέφωνα. Λέγεται παρακαλώ, σας ακούμε. Άγγελο, καλησπέρα. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση στο φιλόσοφο? Περίμενε αυτό, μην κλείσεις. Παρακαλώ, η άλλη γραμμή. Έλα, γεια σου Άγγελε. Γεια σου. Ναι, γεια σου Παναγιώτη. Παναγιώτη, να συνεχίσεις το έργο σου. Περίμενε ένα λεπτό, περίμενε να τον συνδέσω τον Παναγιώτη. Περίμενε ένα λεπτό. Περίμενε ένα λεπτό γιατί... Έχουμε κάποιο τεχνικό πρόβλημα του Παναγιώτη εδώ πέρα, να δούμε τι γίνεται. Ναι, μα και να σου πω λίγο κάτι τώρα. Ναι, ένα λεπτό. Μέρες κάνεις διακοπές.
στο Παναγιώτη στο κόλλη διακοπές. Τώρα κάνει διακοπές, ρε αυτού. Συνέχεια τώρα και δύο εβδομάδες κάνει συνέχεια διακοπές εσύ. Μια από εδώ είσαι, μια από εκεί είσαι, κόβει τη φωνή σου, κόβει τη φωνή των αγωγών. Μπλοκάρεται συνέχεια. Έχεις πρόβλημα με τα equipment σου τώρα και δύο-τρεις εβδομάδες. Ναι, λοιπόν, να δω από τον Παναγιώτη. Παναγιώτη, με ακούς τώρα? Άγγελε, δεν ακούω, τα ίδια. Περίμενα αυτό να κάνω στη φωνή. Ένα λεπτό να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί έχουμε πρόβλημα με τη φωνή. Με το Skype δηλαδή, δεν ξέρω για γιατί. Για να δω, Παναγιώτη, με ακούς εμένα. Ένα. Έλα, Παναγιώτη, ακούς? Τίποτα. Μήπως με το YouTube που έβαλες έχει παρεμβολές? Όχι, όχι, καμία. Αυτό είναι σέπρετε γραμμή αυτή. Πρέπει όμως να με ακούς κανονικά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Με ακούς τώρα? Παναγιώτη, κοίταξε το δικό σου στο κομπιούτερ κάτι έχει. Δεν μπορεί, εδώ πέρα δουλεύει κανονικά, γιατί προηγουμένως που λέγαμε το Skype δουλεύει κανονικά. 1, 2, 3. Ένα. Κρίμα, δεν σε ακούω. 1, 2, 3. Τι να πω. Ένα λεπτό. 1, 2, 3. Αχα. Για να βάλω το μικρόφωνο. Τώρα με ακούς καλύτερα? Παναγιώτη, με ακούς? Παναγιώτη. Όχι, τα ίδια, το ίδιο. Ξαφνικά έγινε αυτό τώρα, δεν ξέρω. Ναι, δεν έχω πρόβλημα εδώ. Εδώ δεν έχω πρόβλημα, είναι κανονική η φωνή και σε βλέπω κανονικά και εσύ ακούγεσαι κανονικά. Παναγιώτη, με ακούς εμένα? Για μίλα. Παναγιώτη, με ακούς εμένα? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τώρα και να με βρίζετε, δεν καταλαβαίνω, με βρίζετε τώρα. Ναι, δεν σε βρίζει κανένας. Λοιπόν, για λέγε τώρα στο κριτικό να συνεχίσουμε τώρα, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα τώρα. Βγαίνει διφωνία, Άγγελε, βγαίνει διφωνία, βγαίνει. Ναι. Γι' αυτό. Λες και καθυστέρησε, γιατί τώρα που σε ανοίγω, ακούω διπλή φωνή μέσα. Καλά, και χαμήλωσε τη τηλεόρασή σου. Ναι, δεν είχα τηλεόραση, αλλά προηγουμένως που ήρθες στον Παναγιώτη, αν με ακούς και δεν με ακούς, ακούγονταν διπλοφωνία μέσα. Και σου λέω, κάνει διακοπές τώρα επί τρεις εβδομάδες. Άστο και... αυτό, ναι, εδώ μιλάμε για το Skype του Παναγιώτη. Αυτό είναι άλλο, είναι σε υπερκύκλο. Με άλλες γραμμές δεν κάνει τίποτα, ναι, με το στούντιο. Αυτό τώρα, το Skype. Παναγιώτη, σ' ακούς, Παναγιώτη? Για, συνέχισε. Παναγιώτη, με ακούς? Κάπως καλύτερα ήταν τώρα. Με ακούς, Παναγιώτη? Ναι, τώρα ναι. Δεν είμαι εξωγήινος, είμαι κριτικός. Με ακούς? Γεια σου. Λοιπόν, Παναγιώτη. Ναι, ακούω καλά τώρα. Μπράβο. Εγώ δεν θα σε κάνω κρίση. Αν θέλω σε πιστεύω, αν θέλω δεν σε πιστεύω. Σε ακούω όμως με προσοχή. Εσύ να συνεχίσεις το έργο σου, τη μόρφωσή σου και κάτι ζουμίδες να πάνε να εξαφανιστούν και να βγαίνουν σε άλλη εκπομπή, σε πολεμική εκπομπή. Όταν θα έχουμε πόλεμο, τώρα δεν έχουμε πόλεμο, τώρα έχουμε διδασκαλία. Λοιπόν, ο Ζουμί να βγαίνει όταν το λέμε ότι είναι βλήμα. Τότε να βγαίνει και να μας πάει κόντρα. Να μην βγαίνει σε σένα να βγαίνει κόντρα, γιατί είσαι ορθόδοξος χριστιανός και αυτός είναι παλιωμερολογίτης χριστιανός. Λοιπόν, τα παλιά με τα καινούργια δεν συνταυτίζονται. Λοιπόν, ναι. Συνέχισε το έργο σου, Παναγιώτη, και όταν κάποιος δεν σ' αρέσει, μην του απαντάς. Και εσύ, Άγγελε, κάτι υπολείμματα της κοινωνίας που κοιτάζε μόνο να φέρει ανομαλία, να τα κόβεις. Λοιπόν, αυτό να σου πω. Έγινε, άντε για χαρά. Συνέχισε. Για χαρά. 727-725-5555 τα τηλέφωνά μας. Πάμε στα text message. Λοιπόν, καλησπέρα, λέει, εντάξει, είπαμε με αυτό το μακροατή μας. Μας βγάζει, λέει, ο Ανθέληνας τον Μέγα Αλέξανδρο Δαίμονα, ο πρόδρομος. Να μου πει να ασχολείστε με τον άνθρωπο αυτό. Θα του κάνω μήνυση. Λοιπόν, παιδιά, ο καθένας έχει εδώ στην Αμερική, δεν πιάνουν τις μηνύσεις, όχι για να υποστηρίξω τον πρόδρομο. Εδώ μπορεί να βρεις και τον πρόεδρο, τον καθένα, να του πεις ό,τι θέλεις και δεν τρέχει τίποτα. Αυτά μπορεί να πέναν στην Ελλάδα, εδώ πέρα δεν υπάρχουν τέτοιες μηνύσεις. Λοιπόν, υπάρχει ελευθερία λόγου. Το κακό είναι το εξής, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί, όπως είναι οι λεγόμενοι σκληροπυρηνικοί παλαιοημερολογίτες,
που δεν εννοώ ότι όλοι οι παραπλογίτες είναι κακοί άνθρωποι. Άγγελε, πάμε πιο κάτω τώρα. Ναι, ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Θα φτάσουμε και εκεί. Αυτά. Εντάξει. Και υπάρχουν, υπάρχουν μερικοί θαλαντικοί και τα λοιπά και τα λοιπά και έχω τα δικά τους. Όπως ο Ζουμής. Αλλά εδώ και κανένα μήνα είχα βγάλει τον προφεσόρε, τον Άσερ Ματαδία, με τον Γιώργο τον Γιαλτουρίδη που γίνανε μαλλιά κουβάρια στον αέρα. Δεν ξέρω την είσαι αυτήν την εκπομπή. Την είδα. Και μάλιστα είχε πει ο προφέσορ ότι είναι απαράδεκτον ο κάθε πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, εννοώντας ο πλανητάρχης, κυρίες και κύριοι, να λέει στους Αμερικανούς ότι χάρη στον Ελλήνων έχουμε τον πολιτισμό και έχουμε τα πάντα σε αυτόν τον πλανήτη χάρη στις Ελλάδος. Και αυτό στον Ματαθέα, όπως και σε άλλους Εβραίους, δεν αρέσει. Και προσπαθούν με το δικό τους το λόμπι να πείσουν τους Προέδρους να μην το ξαναπεί αυτό το πράγμα. Αλλά δεν μπορεί να κρύψει και την αλήθεια. Το καταλάβεις αυτό το παραγγείλιο. Η γλώσσα που μιλάει ο Ματαθία στα αραμαϊκά και τα εβραϊκά είναι ελληνικά. Να το πεις αυτό. Δεν μου λες, ο Ματαθέας μου ζήτησε ότι προχτές ήταν στον αέρα να ξαναβγείς πάλι στον αέρα μαζί του. Σου το ζήτησε γιατί την είδα την εκπομπή. Yes, μου το είπε με... Νο, μου το είπε εκτός αέρος. Α, στο είπε εκτός αέρος. Ναι, θέλει, λέει τον Παναγιώτη, τον εκτιμάω, λέει, τον βλέπω, λέει, αλλά θέλω να ξαναβγώ στον αέρα να τον στριμώξω στη γωνία. Τώρα ποιος θα στριμώξει, ποιος δεν ξέρω. Γιατί να βγεις όμως. Να το κανονίσω για την Ελλάδα την Τρίτη να βγει στον αέρα μαζί του. Εσύ θέλεις αρένα τώρα. Όχι, δεν είναι αρένα. Εγώ είμαι διαιτητή. Ο διαιτητής. Θα πρέπει να βγει στον αέρα να τα πεις ένα χέρι. Έλα μωρέ, τι να του πω, άνθρωπος, εντάξει. Εγώ να σου πω κάτι. Τον... Δεν θέλω να πω τη λέξη, αλλά... Πάμε στα τηλέφωνα, λέγεται παρακαλώ. Πάμε στα τηλέφωνα. Ο πρόδρομος είμαι, με ακούει. Πάρε πρόδρομος είσαι. Δεν θέλω Ευαγγέλιο. Εγώ δεν είπα το μεγαλέξακρο δαίμονα. Αυτό είναι διαβολή του σατανά. Ο διάβολος, γι' αυτό λέγεται διάβολος. Γιατί πότε είπα εγώ δαίμονα το μεγαλέξακρο. Τώρα το είπε η Αναστασία. Ο Μέγας Αλέξανδρος αυτή τη στιγμή οι περισσότερες πιθανότητες, επειδή είχε δικαιοσύνη μέσα του, είναι να προγέμεται το παράδεισο. Γιατί η εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ποιος την επέτρεψε να φτάσει μέχρι το Πακιστάν λίγο πριν την Ινδία? Ο Θεός φυσικά, ο Ιησούς Χριστός, για να χρησιμοποιηθεί σαν ηλεκτρικό καλώδιο η ελληνική γλώσσα. Μα τώρα εσύ μας μπερδεύεις. Είπαμε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος δεν είχε να κάνει τίποτα με τον Χριστό. Πώς τώρα ήταν ο Ιησούς Χριστός? Είσαι που μπερδεύεις τους πάντες. Θα βάλεις τη φωνή σου με τη φωνή μου. Σε λίγο θα βάλεις, θα μου πεις οι 12 θεοί. Οι 12 θεοί της αρχαίας Ελλάδας είναι 12 μαθητές του Χριστού. Ωραία. Μπερδεύεις. Αγγελάτε, μπορώ να μιλήσω? Μα δεν μπορούμε τώρα. Θα μιλήσω εσύ. Λοιπόν, καλό βράδυ, δεν μπορείς τώρα, μπερδεύεσαι τώρα και μου πιούν οι γραμμές τώρα. Μου λες άλλα πράγματα τώρα. Μπερδεύεσαι, πολύ άσχημα. Λέγεται παρακαλώ. Άγγελε, βγάλει το βλήμα πάλι από πάνω. Λοιπόν, για το Τορόντο, καμιά ερώτηση? Τίποτα, δεν πέσουνε να πάει να κάνει καμιά άλλη δουλειά. Διαφήμιση της περιορισμένης να βρει άλλο σταθμό. Λοιπόν, έγινε το Τορόντο. Η επόμενη γραμμή λέγεται. Έλα, μ' ακούς? Ναι, σε ακούω. Περίμενα λεπτό να κατεβάσω το ράδιο. Ναι, κατέβασε το ραδιόφωνο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ήθελα μια ερώτηση να κάνω στο... Παναγιώτη. Ναι. Σε ακούει. Από ποιο μέρος της Ελλάδος είναι ακριβώς? Καταγωγή μου είναι από την Ιθάκη. Είχατε ψηλά δέντρα εκεί, κύριε, τουλάτε. Ναι, αλλά μπορείς να τον κλείσεις τον κύριο, σε παρακαλώ. Γιατί του μπαίνεις τώρα? Έχει πολύ ψηλά δέντρα. Αλλά εμείς δεν πέφτουμε. Εσύ σκοτάφτετε. Άντε γεια. Έλα, κλείσ' τον Άγγελα, θα φύγω. Κλείσ' τον Άγγελα. Όχι, αλλά μην τον βρεις τον άνθρωπο. Έφυγε από τη γραμμή. Λοιπόν, παρακάτω. Για άλλη γραμμή. Άντζελο, γιατί βγάζεις όλους τους πανταγούς στο πρόγραμμά σου και παραμίζεις? Είναι κρίμα να με φέρεσαι τόσο ωραίος άνθρωπος με ωραία γραβάτα εκεί να με που είναι πολύ ωραία και βγάζεις αυτούς τους τρελούς εκεί πέρα και παραμίζεις την κοπή.
Τροπίζαμε, δεν γίνεται. Τι έχεις να μας πεις τώρα εσύ? Τι να πω, άμα ακούσω αυτά που ακούω από αυτούς, θα ξεχάσει και αυτά που ξέρω εγώ. Θα τα ξεχάσεις. Άντε, για χαρά. Η επόμενη γραμμή. Αγγελάτε, ήθελα να σου πω ότι ο Χριστός είναι ο πλάστης του σύμπαντος και των ανθρώπων. Άρα γιατί μου λες εσύ τι δουλειά είχε με τον Μέγα Αλέξανδρο? Μπορείς να μου απαντήσεις? Άλλη εκπομπή θα κάνουμε. Άλλη εκπομπή τώρα δεν μπορούμε. Το πάμε τώρα με τα θρησκευτικά και με τους Μεγάλους Αλεξάνδρους και με την Παναρχαία Ελλάδα, με τους 12 θεούς. Άλλη εκπομπή. Παρακαλώ, λέγετε εσείς. Ναι. Ναι. Παρακαλώ, στη γραμμή. Παρακαλώ, λέγετε εσείς. Παρακαλώ, λέγετε εσείς. Παρακαλώ, λέγετε. Γιατί είστε ειδωλολάτρες? Δεν ξέρω γιατί μας λες ειδωλολάτρες. Διότι ο Εβραϊσμός εγέννησε το χριστιανισμό. Άμα βρίζετε τους Εβραίους, βρίζετε το χριστιανισμό. Μα δεν έβρισε κανένας τους Εβραίους. Δεν έχει ο Χριστός με τους Εβραίους. Ο χριστιανισμός είναι εβραιοχριστιανισμός. Ποιος το είπε αυτά, από πού ως πού? Άνοιξα κανένα βιβλίο, ρε μπούφο. Μη βρίζεις, είπαμε. Σου είδε. Άσο σου, εντάξει. Ο Χριστός είναι Γαλιλαίος και Γαλιλαία ήταν Ελλάδα. Δεν ήταν Ιουδαίος. Γαλιλαίος. Ναι. Από τα Νάζαρα, γι' αυτό και γράψανε Ιησούς Ναζωραίος, βασιλεύς Ιουδαίων, και πειράχτηκαν. Και να είσαι πιο ευγενικός, αλλά τι να πω τώρα. Ιησούς Ναζαραίων, βασιλεύς των Ιουδαίων. Βασιλεύς των Ιουδαίων. Καλά. Ακριβώς. Ο Ναζωραίος, που είναι από τη Γαλιλαία, είναι βασιλιάς των Ιουδαίων. Και αυτό είναι προσβολή για τους Ιουδαίους. Τι δουλειά έχει αυτός με εμάς? Μάλιστα, πάμε. Λοιπόν, έχει ο Χριστός με τον Ιουδαϊσμό? Αυτό είναι αμόρφωτοι άνθρωποι, αγράμματοι, αστοιχείωτοι, και βγαίνουν σε μια εκπομπή που αντί να ακούσουν έναν άνθρωπο, βγαίνουν και κράζουν και δείχνουν την ποιότητα, την κατωτέρα ποιότητα κάποιων που λέγονται Έλληνες. Γιατί οι Έλληνες έχουν ήθος, έχουν ευγένεια και ακούν έστω και έναν αδαΐ, ένα χαζούλι, τον ακούν. Εγώ κάθομαι και ακούω το Ζουμί. Τον ακούω. Γιατί είμαι Έλληνη και σέβομαι τη γνώμη του, την ιδέα του. Αυτοί βγαίνουν και βρίζουν. Αυτοί δεν είναι Έλληνες, είναι πίθηκοι. Μιμούνται τους Έλληνες. Πάμε στην άλλη γραμμή, λέγεται παρακαλώ. Οι σημερινοί Εβραίοι που είναι αυτοκατηραμένοι, από μόνοι τους αυτοκαταραστήκανε, ήταν ο πρώην περιούσιος λαός του Θεού. Ο Θεός στην παραδείγμα... Δεν ήταν ο περούσιος λαός του Θεού, γιατί το λες αυτό το πράγμα? Επειδή κάποιος επήγε στο βουνό και είπε ότι μίλησε με τον Θεό. Από πού έτσι είναι περιούσιος, δηλαδή για μα ποιο λόγο είναι περιούσιος, τι έχουν δηλαδή κάνει αυτοί και είναι περιούσιοι? Τουλάτε, όλη η Παλαιά Διαθήκη στο χέρι του Χριστού. Τι να πω τώρα. Όλες οι προφητείες, οι προφήτες. Οι προφήτες μιλάει το Πνεύμα του Άγιο. Τους προφήτες αυτοί τους λιθοβολούσανε. Ωραία. Λοιπόν, λοιπόν, για το Πνεύμα του Άγιο, ότι εκπορεύεται εκ του Πατρός, αναπάβεται στον Υιό, ο Υιός είναι η ίδια ουσία με τον Πατέρα και γίνεται αυτή η αμφίδρομη κίνηση, η οποία είναι το τρισυπόστατο της Αγίας Τριάδος. Αυτό είναι το πνεύμα. Ποιος είπε το αντίθετο? Ποιος είπε λοιπόν το αντίθετο για αυτό που πνεύμα δεν έχει σχέση με τον Ιησού Χριστό? Τι λέμε τώρα? Μα ποιος είπε ότι δεν έχει σχέση? Ποιος είπε κανένας κάτι τέτοιο? Μα εδώ εμείς μιλάμε και σου λέω γιατί είναι περιούσιος, σου είπα. Εμφανίστηκε στη γη. Ούτε δεν μου λες, ότι είναι περιούσιος λαός. Ο περιούσιος λαός, μωρέ, σταυρώνει τον Χριστό. Έχεις δει κανένα περιούσιο λαό να σταυρώνει τον Χριστό? Μισό λεπτό, ο Ιούδας ο Ισκαριώτης δεν ήταν ένας από τους μαθητές του Χριστού και πρόδωσε? Όπως πρόδωσε ο Ιούδας, έτσι λοιπόν πρόδωσε και το ιερατείο που κρατούσε το Μωσαϊκό νόμο, οι Φαρισαίοι υποκριτέ. Γι' αυτό τους λέμε σήμερα, λέμε κάποιον Φαρισαίο, γιατί είναι οι γνωστοί υποκριτές που ξέραν... Δεν μου λες, Ζουμί, περίμενε, ο Θεός. Ο Θεός ήξερε πριν ότι οι Ιουδαίοι θα σταυρώσουν τον Υιόν του? Τα πάντα ήξερε. Ο καρδιογνώστης Χριστός. Πώς τολμάς και λες το ονομάζεις το λαό αυτό περιούσιο? Μα ήξερε ότι θα τον προδώσει. Ήξερε γιατί ότι τον θα λέει περιούσιο γιατί τότε. Γιατί όταν έπλασε τον Αδάμ και την Εύα του Λάτε, δεν ήξερε ότι θα περιούσιο. Τι δουλειά έχουν οι Εβραίοι με τον Αδάμ και την Εύα? Οι Εβραίοι είναι από τη Χαλδαία, είναι η Βαβυλώνηση από κάτω εκεί. Λοιπόν, έχουμε μπερδευτεί. Ο Ιησούς Χριστός
με τη σύμπραξη του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος δεν έπλασαν τον Αδάμ και την Εύα? Τι είναι αυτό που λέτε? Ναι, τους έπλασε. Αλλά τι δουλειά έχουν οι Εβραίοι? Γιατί τους λες περιούσιους? Περιούσιους λαός είναι αυτός που είναι χριστοκτόνος. Ήξερε και το σχέδιο σωτηρίας του ανθρώπου από το προπατορικό αμάρτημα και... Ναι, είναι που δυνατόν εσύ να λες τώρα περιούσιο λαό, να το λέει ο Θεός περιούσιο λαό τη στιγμή που θα σταυρώναν τον Υιόν του? Μα συγγνώμη, όλη η Ορθοδοξία αυτό λέει, δεν το λέω. Πάμε παρακάτω, πάμε παρακάτω, Άγγελε. Λοιπόν, Ζουμί, μιλάς πολλή ώρα και δεν μας παίρνει ο χρόνος. Έλα, εμπρός, εγώ είμαι. Εσείς. Ναι, έλα, Άγγελε. Ναι, αυτό τώρα που λέμε για την Παλιά Διαθήκη είναι όλη προφητεία για τον Ιησού Χριστό. Τώρα αυτό που είπε ο Πουλάτος ότι στα ελληνικά είναι ο βασιλιάς των Ιουδαίων ο Χριστός, αυτό είναι ψέμα. Δεν είναι, γιατί στο Σταυρό γράφτηκε στα ρωμαϊκά, στα εβραϊκά και στα ελληνικά. Δεν έπεται ότι επειδή γράφτηκε στα ελληνικά ότι ο Χριστός ήταν Θεός. Είναι το δεύτερο. Οπωσδήποτε είναι Θεός. Εγώ σου είπα τι έγραψα ο Πιλάτος, τι έγραψε πάνω. Άκουσε, Κουλάτε, αυτά που λες είναι όλα που δεν στέκονται. Άκουσε. Και αν είναι που λες αυτά αλήθεια, σε έχω προσκαλέσει πάλι να βγούμε στο δεύτερο. Δεν θέλω, ρε φίλε μου, καλά. Ευχαριστώ. Πες τι έχεις να πεις και συνεχίζεις. Άκουσε με να τελειώσω, Κουλάτε. Μη με διακόπτεις. Δεν είμαι Κουλάτος, είμαι Τουλάτος. Τουλάτος, ωραία, συγγνώμη. Αλλά άμα λες την αλήθεια, σε έχω προσκαλέσει. Λέγομαι Θωμαΐδης Παναγιώτης. Ναι, τι να το κάνω, δηλαδή, τι να κάνω μαζί σου. Να πούμε ποιος θα βγει πρώτος. Να κάνουμε διάλογο, του έχω πει του Άγγελου, να κάνουμε διάλογο εγώ και εσύ, ανοιχτή την Αγία Γραφή. Αν είσαι καθαρός, θα βγεις στον αέρα. Μενικάς, εντάξει, μενικάς. Άρα, για να μην βγεις στον αέρα, φοβάσαι. Ναι, φοβάμαι. Και όποιος είναι, λέει στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, όποιος κάνει, λέει, το κακό, δεν βγαίνει στην επιφάνεια να δούνε τα έργα του, αν είναι σύμφωνα με τον Θεό. Σε έχω προσκαλέσει όσες φορές θέλει να βγούμε στον αέρα. Εντάξει, δεν βγαίνω. Κάνεψε ένα κεράκι για τη σωτηρία μου. Ανακατεύεις την ειδωλολατρία με τον Χριστό. Ναι. Λοιπόν, έγινε, πάμε στα άλλη, μας παίρνει ο χρόνος. Καλό βράδυ. Παιδιά, συμφωνείτε με τα λεγόμενα του Παναγιώτη. Εντάξει, ερωτήσεις όμως, λέγεται, πολύ ευχαρίστω. Λέγεται η επόμενη γραμμή. Ναι, λέγεται. Παναγιώτα, όχι Παναγιώτη. Παρακαλώ, η επόμενη γραμμή λέγεται. Μία σοβαρή θέλω να κάνω. Πολύ σοβαρή. Όχι, βρίσιμο. Όχι, σε παρακαλώ, δεν θέλω βρίσιμο. Κρίμα τόσους χιλιάδες κόσμος που μας ακούνε. Δηλαδή, ποιος σε δημιούργησε. Για να το παρακαλώ, αυτό κάτι θέλει να πει ο Σουηδό. Για λέγε Σουηδό, τι θέλει να πει. Ποιος έκανε το Θεό? Να μου απαντήσει αν ξέρει ποιος σε δημιούργησε το Θεό. Να σου απαντήσει ο Παναγιώτης. Παναγιώτη, θα σου απαντήσει. Το ποιος έκανε είναι χρονική. Το κάνω, έκανα, θα κάνω είναι χρονικές αντιλήψεις αυτές. Ο Θεός δεν κάνει, το Θεός είναι. Ούτε γίνεται, ούτε κάνεται. Ο Θεός είναι. Αυτό είναι το ρήμα. Εγώ είμαι. Νομίζω θα σου την απάντηση σου είδε. Η επόμενη γραμμή λέγεται. Ναι, εδώ συμφωνώ απόλυτα με τον Παναγιώτη το Τουλάτο. Βλέπεις λοιπόν ότι όταν λέει αλήθειες, εγώ δεν έχω κανένα, δεν είμαι πνεύμα αντιλογίας, αντικείμενος δηλαδή και υπερερώμενος σαν τον Εωσφόρο. Όταν λέει μια αλήθεια, το δικαιολογώ. Λοιπόν, αυτή είναι η σωστή απάντηση που έδωσε. Και είναι αφέλεια, και μόνο ένας που είναι εχμάλωτος των δαιμόνων μπορεί να κάνει τέτοιες ερωτήσεις και να λέει ποιος είναι αυτός που έφτιαξε τον Θεό. Γιατί η πεπερασμένη λογική ενός ανθρώπου δεν μπορεί να δημιουργήσει μέσα του την έννοια του Θεού, η οποία είναι μια ουσία ανεξερεύνητη, είναι πανταχού παρόν και πληρεί τα πάντα, γεμίζει τα πάντα μέσα στο σύμπαν. Μόνο Ιησούς Χριστός, ο Πατήρ και το Άγιο Πνεύμα, η Παναγία που είναι μετά την Αγία Τριάδα, ζητάμε τις πρεσβείες της Θεοτόκου όπως και των υπολείπων Αγίων για να μεσολαβήσουν για ένα θαύμα ή οτιδήποτε. Δεν επιτρέπεται η λατρεία ούτε στην ίδια την υπεραγία Θεοτόκο. Μόνο ζητάμε τις πρεσβείες της. Εγώ τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τώρα, Ζουμί, ναι. Εγώ άρχισα την εκπομπή για τον τάφο της Αμφίπολης. Και έχουμε φτάσει τώρα στο σύμπαν με τους θεούς. Ωραία. Ο τάφος της Αμφίπολης. Αυτό με ενδιαφέρει. Τώρα άλλη μέρα θα σκεφτεί. Οι άνθρωποι δεν ξέρανε
κάναν ακόμα ένα είδωλο, νομίζοντας ότι έτσι θα εξελίξει. Μα ο τάφος, κοίταξε, πρόσεξε. Συγγνώμη, θα μ' αφήσει να μιλήσω. Μα μου λες είδωλο. Μου την κάνεις αυτό σου είδωλο τώρα, είδωλα όλα. Είδωλο. Εγώ σέβομαι, ούτε βρίζω τον ντουλάτο, ούτε χαρακτηρισμούς. Ναι, μα λες πράγματα τα οποία δεν στέκουν δηλαδή. Εγώ σου λέω ότι με ρώτησε για την Αμφίπολη και σου λέω άλλο ένα είδωλο προσπαθώντας να εξευμενήσουν την ψυχή του ανθρώπου που έφυγε, γιατί οι αρχαίοι Έλληνες ήταν θρησκευόμενοι, όπως και οι σημερινοί πραγματικοί Έλληνες είναι θρησκευόμενοι, και δεν είναι σαν που σου ειδώ το σατανιστή τον άθεο που υποστηρίζει και την ομοφιλοφιλία. Λοιπόν, οι αρχαίοι Έλληνες ήταν θρησκευόμενοι, αλλά δεν γνωρίζανε. Και μάλιστα, επειδή δεν γνωρίζανε, γι' αυτό και φτιάξανε το βοβό περί αγνώστου το αγνώστο Θεό, δοτική, το αγνώστο Θεό, που ήρθε ο Απόστολος Παύλος στην Πνίκα και τους είπε, γύρισα λέει τα γάλματά σας, είδα λέει και για τον άγνωστο Θεό και ήρθα να σας πω ποιος είναι αυτός που μέχρι τώρα ο Θεός για σας ήταν άγνωστος. Άρα λοιπόν η Αμφίπολη είναι ένα ακόμα είδωλο και πρέπει να το βλέπουμε. Και ο Παρθενώνας δηλαδή και αυτός είναι είδωλο. Όχι, όχι, να βλέπουμε με δέος την τεχνική των ανθρώπων που δεν είχαν ηλεκτρισμό, δεν είχαν εργαλεία, τα κατάλληλα εργαλεία και κάναν τέτοια αριστουργήματα και να καυχόμαστε. Ναι, αυτά τα αριστουργήματα όμως τα οποία, άκουσε Ζουμί, αυτά τα αριστουργήματα τα οποία λες εσύ και όλοι μας τα βλέπουμε σήμερα, εάν δεν τα κάνανε εκεί την εποχή οι Έλληνες, θα υπήρχαν σήμερα. Και θα είμαστε εμείς οι Έλληνες υπερήφανοι. Η σοφία που είχαν, η σοφία. Θα είμαστε υπερήφανοι να πούμε ότι κοιτάξτε. Σοφία, και οι Έλληνες. Μπορείς να μου πεις ζουμί. Έτσι. Που δεν γνωρίζανε τον Ιησού Χριστό. Η σοφία σε ποιον ανήκει, σου λέω. Πώς. Η σοφία λέει σε ποιον ανήκει. Ποιον ανήκει. Α, μπράβο, η σοφία. Ποιος άνοιξε λοιπόν τα μυαλά των αρχαίων Ελλήνων για να κάνουν πολιτισμό, τέχνες, επιστήμες και γράμματα. Ο Ιησούς Χριστός. Γιατί, πώς το λένε, τα δημιουργήματα του Θεού, λέει στο Ευαγγέλιο ότι ούτε μία τρίχα λέει δεν πέφτει. Αλλά δεν απάντησες όμως το... Έλα πάμε ρε Αγγέλε. Ζουμί, δεν απάντησες στον ντουλάτο και κάνεις Ευαγγέλιο. Σε ρώτησε η σοφία σε ποιον ανήκει και δεν απαντάς. Η σοφία ανήκει ότι ο Θεός επιτρέπει να κάνουμε το οτιδήποτε καλό και εμείς ευθυνόμαστε μόνο για τις αμαρτίες μας. Ωραία. Οι άνθρωποι Έλληνες με σοφία έπραξαν, άρα η σοφία είναι του Θεού και σωστά έπραξαν. Διότι η σοφία θαυμάζεται, το πνεύμα του Θεού. Ο άνθρωπος είναι απλά μια προέκταση. Ωραία δικήμα. Λοιπόν. Άντε, γεια σου Ζουμί από τη Νέα Υόρκη. Η επόμενη γραμμή είσαστε εκεί. Ναι, Άγγελε, εγώ είμαι. Για να το μη συνεχίσετε, αυτό περίμενε. Να υπενθυμίσω στους φίλους και φίλες ότι την ερχόμενη εβδομάδα εδώ στο κανάλι μας θα έχουμε τον Γιάννη Πλούταρχο. Αυτός ο θαυμάσιος τραγουδιστής που έρχεται για πρώτη φορά εδώ στην Ηλιόλου, στη Φλόριδα. Θα εμφανιστεί στις 18 Οκτωβρίου, Σάββατο βράδυ, στο Ίνισμπρουκ. Για τα εισιτήρια σας και πληροφορίες τηλεφωνήστε στο 813-343-6735. Μην χάσετε αυτή τη συναυλία με τον Γιάννη Πλούταρχο. Παρακαλώ. Ναι. Γεια σου Άγγελε, με ακούς. Ναι, μάλιστα. Γεια σου Παναγιώτη αδελφέ. Κώστας Σούκλαρη. Από το New Police εδώ δίπλα από τον Άγγελο. Σε αγαπάω Παναγιώτη μου, μην αφήνεις αυτούς να σε στενοχωρούν. Ξέρω δεν σε στενοχωρούν εσένα, είσαι γερό καρύδι. Λοιπόν, προχώρα με το έργο σου. Σε αγαπάω πάρα πολύ που σε βλέπω, είναι πάρα πολύ κόσμος που σε αγαπάει. Ο Θεός σου έχει δώσει ένα μεγάλο χάρισμα σε όλους μας, αλλά εσύ το επεξεργάστηκες και το έχει, είσαι σε ένα σημείο που ευχαριστώ τον Θεό που σε βλέπω και όλος ο κόσμος. Και έχουμε τον Άγγελο που έχει τη τηλεόραση και μπορούμε να ακούσουμε εσένα και στενοχωριέμαι που μερικές φορές που δεν μπορούμε να σε ακούσουμε, ή τον Άγγελο, όπως είπε ο κριτικός προηγουμένος, Άγγελε, έχουμε προβλήματα κάνα 2-3 εβδομάδες. Τώρα θα φτιάξουμε. Θα τα φτιάξουμε, έχουμε με τους ποπούς και εγώ και τις κέρες, δουλεύουμε απάνω. Λοιπόν, Παναγιώτη, δηλαδή, τίνετε καλά ψηλό. Δεν σε αγαπάω, τι κάνει ο πατέρας μας, ο Ειρηναίος, δεν έχω ακούσει από σένα τελευταία. Δόξα τω Θεώ, έστειλε μέσα στο Facebook ο άνθρωπος. Υπομένει, θα πρέπει να το βγάλουμε να δώσει την ευλογία του, Άγγελε. Ναι, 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 θα το βγάλουμε. Όπου τον παίρνω τηλέφωνο... Βαδίζει στην αγιότητα αυτός. Ναι, ναι, ναι. Βαδίζει στην αγιότητα. Δυστυχώς υποφέρει.
υποφέρει, ναι. Και τα δόντια του πολύ. Και η υγεία του είναι ολομόναχος, δηλαδή υποφέρει. Αυτός ο άνθρωπος είναι, ναι, φάρος της Ορθοδοξίας μας. Μέσα σε αυτή τη βρωμιά, σε αυτό, ναι, το σύγχαμα, πάντα ο Χριστός κατ' οικονομία βγάζει ένα φωτεινό νου, μια φωτεινή ψυχή, ναι. Και αυτή τη φορά είναι ο Ειρηναίος, ναι. Όλοι να προσεύχεστε για αυτόν, να μας δώσει την ευλογία του, να μας δίνει την ευλογία του, και να προσεύχεστε όλοι ο Θεός να τον κάνει κρατεό και να τον αγιάσει, καθώς και εμάς, ναι. Εγώ προσεύχομαι για σένα και για σένα και για τον Ειρηναίο μας, βέβαια, και για σένα, Παναγιώτη. Όλοι για τον Ειρηναίο, όλοι ένα κεράκι, μια προσευχή στον Χριστό, όλοι σας. Αυτός ο τίμιος και ο αδικοφυλακισμένος να χαριτωθεί από το Θεό και να θα δικαιωθεί, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά, ναι, ας πούμε στην προσευχή μας μια ευχή. Ας έχει κρατεό αυτόν τον άνθρωπο, αυτή τη φλόγα της Ορθοδοξίας μας. Μάλιστα. Τον έχουμε ανάγκη. Ωραία λοιπόν, ναι, καλό βράδυ. Εντάξει, δεν θέλω άλλο αυτό, ναι, γεια σας, γεια σου Παναγιώτη μου. Γεια χαρά. Η επόμενη γραμμή λέγεται, η επόμενη γραμμή λέγεται. Μία απάντηση, στο ότι είπε ο Κουλάτος. Ναι, του Λάτος. Θεό τον δημιούργησαν οι άνθρωποι λόγω άγνοιας εδώ και χιλιάδες χρόνια, όταν βλέπανε σεισμούς και βροχές, δεν γίσουνε τι είναι, σοφιστήκανε μία υπερδύναμη και την προσκυνάνε μέχρι τώρα. Ξυπνήστε. Ναι. Δηλαδή εσύ δεν πιστεύεις σε Θεό. Εντάξει, εντάξει, γνώμη την αυτή. Κρήτη. Ευχαριστούμε για την πληροφορία. Λέγεται. Έλα. Έλα. Είναι σήμερα η εκπομπή του Τουλάτου είναι ή του Ζουμί. Έχουν μπερδευτεί. Λέγε. Έβγαλε τον Παναγιώτη μια μισή ώρα τώρα και δεν τον άκουσα να πει τίποτα ο άνθρωπος. Μόνο 15 λεπτά. Θα αφήσει τον Παναγιώτη να πει τίποτα. Ναι. Να μας πεις κάτι, να μας μορφώσεις λιγάκι. Δεν είναι θέμα αμόρφωσης, ρε αδερφέ, είναι θέμα ότι αλλάζουν πληροφορίες και γνώσεις. Και όταν ένας άνθρωπος προσφέρεται αμυδιωτελώς... Εγώ δεν τα έχω διαβάσει. Μα βλέπεις να διαφημίζω εγώ τα βιβλία μου τόσα χρόνια εδώ πέρα. Τα βιβλία που έχεις διαβάσει. Αυτά τα αρχαία, αυτά που έχεις διαβάσει, τα ρητά το ένα το άλλο, εγώ δεν έχω διαβάσει. Δεν είχα τον καιρό εγώ να κάνω τα διαβάσω. Δεν είχα το μυαλό να τα διαβάσω. Μπορείς να μας πεις μερικά όπως έχεις πει. Γιατί εχθές κάποιος είπε, βγάλεμε με τον Τουλάτο, γιατί είπε, λέει ο Τουλάτος, ότι ο Δίας γέννησε τον άνθρωπο. Όχι, δεν γέννησε ο Δίας τον άνθρωπο. Εσύ έχεις πει ότι ο άνθρωπος έχει γεννήσει τον Δία. Ο άνθρωπος είναι ποιημένος από το Θεό, δεν είναι γεννημένος από το Θεό, είναι ποιημένος. Ναι, λοιπόν, σύγχρονα, ο Δίας, το πράγμα το είπε χθες. Ότι είναι ερχοτότητες. Ότι ο Δίας εγέννησε τον άνθρωπο. Δεν εγέννησε κανέναν άνθρωπο. Εγώ λέω ότι ο άνθρωπος εγέννησε τον Δία. Όχι, δεν εγέννησε ο Δίας κανέναν άνθρωπο. Λοιπόν, εμείς κάναμε τους τότες ένα μορφωμένο στην αρχαιότητα, έτσι εγώ νομίζω, ότι ένας μορφωμένος, ένας άνθρωπος που είχε το μυαλό και είχε τη διάνοια, εμείς οι αρχαίοι τότες, όχι εμείς, οι τότες τον έλεγαν ότι είναι Θεός. Εμείς σήμερα αυτόν τον λέμε Άγιο. Αυτοί τον λέγανε Θεό. Ναι. Εγώ το Θεό τον λέω παντοκράτορα και δημιουργό. Ο Θεός είναι ένας. Ωραία, λοιπόν. Είναι λειτουργή συν λειτουργή του Αγίου Πνεύματος. Λοιπόν, μόνο ο Θεός, ο ένας έχει το πνεύμα. Και άμα θα πάρει ο Ζουμής, πες του μονάχα σε πολεμικές εκπομπές που έχουμε πόλεμο, τότε να βγαίνει. Άντε για χαρά. Άντε για χαρά. Η επόμενη γραμμή λέγεται. Ερώτηση στον Παναγιώτη, τον Τουλάτο. Παναγιώτη, είδες την εκπομπή του Κώστα Γουίλς της περασμένης εβδομάδος που είχε καλεσμένο τον πατέρα Ειρηναίο από τα Ιεροσόλυμα, ο οποίος είναι υποτακτικός του σε εισαγωγικά Πατριάρχη Ειρηναίου, μήπως την άκουσες στην εκπομπή? Όχι, δεν την άκουσα. Ωραία, αναζητήστε τι είναι του Κώστα Γουίλς, μιλάει στο σταθμό του Καρατζαφέρη, στο ραδιόφωνο, στον Art FM. Λοιπόν, αναζητήστε τι, βγάλτε τη στον αέρα να δείτε τις σύντριγκες και τις δολοπλοκίες, τις απάτες. Είναι γνωστά, είναι γνωστά ζουμί αυτά. Μπράβο, και σε ρωτάω λοιπόν, αφού είναι γνωστά αυτά που γίνανε τη δεκαετία του... Το 2005. Ναι, ας πούμε το 2005, είναι δυνατόν
Άρα δεν επιβεβαιώνεται η Ορθοδοξία η οποία λέει ότι το 1924 η χάρη του Αγίου Πνεύματος εγκατέλειψε τους προδότες Αγιοταφίτες Ιεροσολυμίτες. Όχι, με συγχωρείς, με συγχωρείς Χάρης, οι Αγιοταφίτες είναι παλαιομερολογίτες. Όχι, όχι, το θαύμα λέω είναι πραγματικό του Αγίου Φωτός εννοείται, αλλά δεν βγαίνει για τα μούτρα τους. Απόδειξη ότι βγαίνει και σήμερα σε ποιον, στο συνωμότητο Θεόφιλο. Σίγουρα, βγαίνει κατ' οικονομία για τους πιστούς. Α, μπράβο, λοιπόν, οι Ιεροσολυμίτες δώσανε και χαριστική βολή, όχι μόνο είναι καταδικασμένοι από το 24 σαν σχισματοαιρετικοί, το 1965 δώσανε χαριστική βολή όταν ο αρχιμασόνος 33ου βαθμού Αθηναγόρας, ο ψευτοπατριάρχης, πήγε και συλλειτούργησε με τον Πάπα, τον Λατίνο, τον αναθεματισμένο από την Ορθοδοξία, που λέει και ο Άγιος Κοσμάς, ο ετωλός, τον Πάπα να καταλάβει. Ζουμί, πάλι μου οδηγάς το καράβι σε άλλα... Μιλάμε για την ιστορία της Ελλάδας και μου πας τα θρησκευτικά του. Όχι, όχι, για τον Ειρηναίο, τελειώνω. Ο Ειρηναίος λοιπόν πώς βαδίζει στην αγιότητα, ρε παιδιά, έλεος πια. Προσπαθεί στην αγιότητα γιατί του. Είναι δίκαιος και κατά τον καταδίκασαν αδικά, ενώ είναι δίκαιος και έχει δικαιωθεί από όλα τα δικαστήρια. Εννοείται ότι ούτε του έχει πουληθεί ένα κομμάτι γης από αυτόν, ναι, και υποκίνει στο κελί του. Εννοείται ότι τον αδικήσανε για το θέμα ενός ψεύτικου και σάπιου θρόνου, αλλά αυτό είναι ίντρικες και δολοπλοκίες μεταξύ σχισματοαιρετικών. Ναι, αυτός όμως είναι φυλακισμένος. Τι πράγμα? Είναι φυλακισμένος και μένει στο κελί του μέχρι να πεθάνει. Είναι ψέμα. Αυτό είναι δείγμα πίστεως. Ποιο είναι ψέμα, μωρέ, θα μου πεις τώρα εμένα για τον Ειρηναίο εσύ? Έχει τηλέφωνο την αστυνομία της Ιορδανίας και του Ισραήλ, έρχονται και τον βγάζουν έξω. Αυτό που λέτε είναι παραμύθι. Εσύ δεν τρέπεσαι τώρα. Τώρα θα μαγκάζει να σε κλείσουν. Μη λες αηδίες. Βγαίνει έξω ο Πατριάρχης και κάνει βόλτες κάτω στην Ιερουσαλήμ και έρχεται πάλι πίσω, έτσι? Όχι, όχι, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Δεν βάζεις πράγματα που δεν είπα. Είπα ότι τι μου λες, βγαίνει έξω και κάνει βόλτες. Τον βγάζουν από την Ιορδανία. Άκου, άκου, τα λουκέτα που του βάλαν απ' έξω όντως υπάρχουν. Αλλά αυτός έχει κινητό τηλέφωνο από μέσα. Και μου έχει κινητό τηλέφωνο γιατί το πληρώνουν απ' έξω κάποιοι πιστοί. Όπως του πάνε και φαγητό. Αυτό είπα και εγώ. Άρα και μπορεί να το κακό δηλαδή. Δεν είπες αυτό, Ζουμί. Το είδες. Ζουμί, δεν είπες αυτό. Κοίταξε, ένα λεπτό, Παναγιώτη. Ρε άνθρωπε. Ζουμί, άκουσε με ένα λεπτό. Να μην χωράμε και τον χρόνο μας. Άκουσε με ένα λεπτό. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμου, Ειρηναίος, έχει μιλήσει επανενημένα στο κανάλι μας. Είναι και στο YouTube οι εκπομπές μας και μου είπε ότι έχω κινητό τηλέφωνο το οποίο κάποιος ορθόδοξος πιστός στον Ειρηναίο πληρώνει τον άνθρωπο το τηλέφωνό του. Όπως και, και τηλέφωνο. Και αυτό που λες ότι πάει με συνοδεία και ζήτησε να κοπεί το ρεύμα. Και λέει δεν μπορεί να το κάνουμε αυτό. Λέει ότι το ρεύμα είναι κρατικό και πληρώνεται. Ο Ζουμής είπε ότι τον βγάζει έξω η αστυνομία και πάει βόλτα. Το είπε Ζουμή αυτό. Δεν είπα αυτό το πράγμα, γιατί είσαι ψεύτης. Μα το είπες. Μα εγώ είμαι ψεύτης τώρα. Και ο Πουτιουλάτος ψεύτης είναι. Εφόσον είπες στον αέρα τώρα προηγουμένως. Είπα από το κινητό που έχει δεν τον εμποδίζει κανείς να πάρει τηλέφωνο την αστυνομία και να έρθουν να τον βγάλουν για να πάει στο μοναστήρι της μετανοίας του να τον καθαιρέσουν στην τάξη των μοναχών, να γίνει καλόγερος, έτσι λένε οι ιεροί κανόνες, για να μπορέσει να σωθεί και ενδεχομένως να αγιάσει κιόλας. Μου λες ρε εσύ, ρε Ζουμί, ποιος καθαίρεσε τον Ειρηναίο? Είναι ισόβιος Πατριάρχης ο Ειρηναίος, δεν καθαιρέθηκε. Δεν υπάρχει καθαίρεση. Ο Ειρηναίος πρέπει να πάει να κάνει ομολογία. Ομολογία και να αποκηρύξει κάθε σχισματοαιρετικό, άρα πρέπει να αποκηρύξει τους προδότες, τους Ιεροσολυμίτες από το 1924 μέχρι σήμερα, που όποτε θέλει ο Πάπας πάει και συλλειτουργούν μαζί. Είναι καταδικασμένοι οι Ιεροσολυμίτες, πρέπει όλοι να καθαιρεθούμε στην τάξη των μοναχών. Δεν το καταλαβαίνετε, μεταφέρω τους ιερούς κανόνες, τι λένε, από το Ιερό Πηδάλιο. Το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, καλό βράδυ. Καλό βράδυ, γιατί χάνω και τις άλλες γράμμες να μιλήσουν άνθρωποι από την Ελλάδα. 727-725-5555, λέγεται, παρακαλώ. Έλα, Άγγελε, δεν θέλω να πάρω πολύ χρόνο. Απλώς, όπως είπε ο φίλος μας ο κριτικός,
Λοιπόν, ας αφήσουμε τον Παναγιώτη να μας πει πέντε πράγματα. Σε παρακαλώ, ρε Άγγελε, τι έχεις στο τιμόνι. Έγινε. Αυτό ζουμί και αυτούς τους βλάκες να πούμε. Λοιπόν, συγγνώμη, δεν είναι βλάκες. Ερώτηση. Έγινε. Η επόμενη γραμμή. Τον Ειρηναίο τον βγάλανε για πάτες. Δεν τον βγάλανε για πάτες. Άλλοι ήταν οι απατώνες και το κλείσαν. Να φύγω εγώ να μιλήσεις με αυτούς. Οι ακροατές είναι, μπαίνουν στον άλλο σύγχρονο πανητό. Οι ακροατές είναι τώρα. Τόσοι άλλοι που ακούνε χιλιάδες, δηλαδή μηδενίζουμε τους άλλους. Μπάτε αυτοί που προλαβαίνουν και μπαίνουν στις γραμμές. Δεν τους βάζω στον αέρα. Εγώ τους βάζω στον αέρα. Αυτοί μπαίνουν στον αέρα. 727-725-5555. Εντάξει. Οκ, πάμε στα text message. Πολλά. Πάμε, παρακαλώ, λέγεται. Έλα, εγώ είμαι. Ναι, εν συντομία, μόνο. Δεν μου λες, Άγγελε. Ναι. Γιατί κλείνεις το όποιον δεν σου αρέσει και όταν σου λέω κουλάτος κλείστο να είσαι πιθύνιο του κουλάτου, είσαι. Όχι, δεν είμαι, αλλά έχεις ερώτηση. Πιθύνιο, πιθύνιο, ξέρεις, απεισταλλητικά. Όταν ο κουλάτος σου λέει παιδάει ο γάιδερος, εσύ σου λες παιδάει ο ελέφαντας. Να αφήνεις τους ανθρώπους και δεν θα μίλησες, κοίταξε, κοίταξε, τώρα δεν μπορώ να αφήσω. Εγώ δεν τους θέλω όταν είμαι παρόν. Κοίταξε, εφόσον σας δέχεται ο κουλάτος, θα σου πω. Τι θα σου πω, έβγα αύριο. Λέγετε παρακαλώ. Άγγελε. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα, Τάσο από Νέα Ορλεάνη, μ' ακούς. Γεια σου Τάσο, τι κάνεις. Πολύ καλά, καλησπέρα και στον Παναγιώτη και στην παρέα σου. Καλησπέρα. Κάνεις διακοπές πολλές, πάρα πολύ σήμερα, δεν ξέρω, για πρώτη φορά δεν σ' ακούω καθόλου καλά, όλη την εκπομπή την παρακολουθώ. Πήγαινε στο YouTube. Okay, το άκουσα και αυτό. Θέλω να μου πεις το μυστικό, πώς μπορώ να παίρνω, βγαίνουν οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιοι άνθρωποι 3-5 φορές. Προλαβαίνουν συνεχώς και κάνουν τα τηλέφωνα. Ή busy ή δεν απαντάει. Παίρνουν και τα ξέρω, έχουν πιάσει όλες τις γραμμές. Μετά πάω, δηλαδή παίρνουν συνεχώς. Παίρνω συνέχεια με το που κλείνω ξανά ρικόλ και πάω σε βγάλω. Τώρα βγήκες όμως. Πρέπει, ναι, μετά. Λοιπόν, επειδή έχω λίγα λεπτά από την Νέα Ορλεάνη, καμιά ρώτηση του Λάτου. Ναι, όχι τίποτα, είναι, μ' αρέσουν αυτά που λέει, γιατί όπως είπαμε σε άλλους αρέσουν, σε άλλους δεν αρέσουν. Οπότε ο καθένας ας πούμε και τις κρίσεις του και επικρίσεις του, κατάλαβες. Έτσι είναι, ναι. Θρησκευτική εκπομπή, πολύ θρησκευτική. Yes. Κατάλαβες και γι' αυτό έχει πάει από, βγήκες από τον τάφο και πήγαμε κάπου αλλού. Δεν θέλω να πάμε στα θρησκευτικά, εγώ πάμε στον τάφο και πέρα και στην αρχαία Ελλάδα. Εκεί μην παρακατεύω τον χριστιανισμό με την αρχαία Ελλάδα. Το ένα έχει μεγάλη διαφορά τώρα με τα άλλα παιδιά. Για το όνομα του Θεού. Είμαι Ορθόδοξος, αλλά η ιστορία της Ελλάδας είναι αυτή. Όταν πας στα πανεπιστήμια εδώ και όταν μιλάνε οι προέδροι των ΗΠΑ, δεν μιλάνε ότι ο Χριστός ήταν Έλληνας, ούτε λένε για χριστιανισμό. Σωστά. Μιλάνε για την αρχαία Ελλάδα. Μιλάνε για τον πολιτισμό της Ελλάδος. Μιλάνε για τον Μέγα Αλέξανδρο. Σωστά. Δεν έχει καμία σχέση να κάνουν όλα αυτά με τον χριστιανισμό. Σωστά. Παιδιά, είμαι Ορθόδοξος Χριστιανός, για το όνομα του Θεού. Ξεφεύγουν. Αλλά μην ξεφεύγουμε τώρα στους παλαιμαρολογίτες, στους καθολικούς, στους πρωτοστάτες και τώρα και το άλλο. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Το θέμα μας είναι η ιστορία της Ελλάδος. Σέβομαι τη γνώμη του καθενός. Έλα, Παναγιώτη. Επαναλαμβανόμενο γίνεται λάθος. Ξέρετε πόσες χιλιάδες ακούνε την εκπομπή όταν βγαίνω εγώ, ειδικά έτσι με μένα, ξέρετε. Πάνω από 1 εκατομμύριο. Λοιπόν, ακούστε κάτι που μου έχουν πει και είναι και δικό μου παράπονο. Ωραία, ο κάθε άνθρωπος έχει τη γνώμη του. Όμως όταν ένας Έλληνας που έχει αφιερώσει τη ζωή του στη γνώση, στη σοφία, στην υπηρεσία του Έλληνα και του Φωτός, βγαίνει στην Ελλάδα τώρα με 2 η ώρα, και λέει πράγματα που διώκεται από το σιωνιστικό, από το μασονικό, το ιερατείο, και αυτός ο άνθρωπος μάχεται, δεν μπορεί εσείς ή κάποιοι ή αντίθετοι να πείτε, ρε παιδιά, πατριώτης είναι, ας πει τι είναι να πει και ας αφήσουμε τις μαγκές μας, γιατί αυτές μας φάγανε, και να ακούσουμε 2 λόγια. Εντάξει, είμαστε αντίθετοι, να πούμε το λόγο μας, τον αντίθετο, γιατί να χλεβάζετε και να ακούγεστε στους άλλους Έλληνες της Ευρώπης, της Αμερικής, της Αυστραλίας, να ακούγεστε οι ίδιοι και οι ίδιοι να βρίζετε έναν Έλληνα πατριώτη σας. Δεν είναι, γιατί δεν είναι σωστό. Αυτός, λοιπόν, λέει κάποιες γνώσεις μεταφέρει. Θέλετε κρατήστε, δεν θέλετε πετάξτε τις. Δεν σου αρέσει το κλείνεις, τελείωσε. Τάσο, θα πρέπει να κλείσω γιατί κλείνει η εκπομπή. Τελειώνει η εκπομπή. Να έχεις καλό βράδυ στη Νέα Ορλεάνη. Θα τα πούμε πάλι. Γεια σου. Τελευταία γραμμή και... Ναι. Ναι. Εντάξει, τώρα και εσύ με τη στρίτρα είσαι ο διαιτητής. Παναγιώτη, έκλεισε το, νομίζω, ένα λεπτό να δω τι έγινε. Είμαστε στον αέρα. Είμαστε, κάτι έγινε με τα κομπίτερες. Λοιπόν, Παναγιώτη, να έχεις καλό βράδυ, από την άλλη εβδομάδα. Έρωστε,
Και στενοχωρήσω γιατί τίποτα να πάνε καλά. Γεια σου Παναγιώτη. Κυρίες και κύριοι, ήταν η εκπομπή Ελευθεριανό με τον Άγγελο Αγγελάτο. Δυστυχώς μας πήρε ο χρόνος. Πέρασε η ώρα μας. Σε λίγο θα συνεχίσουμε την εκπομπή ζώντας 100%. Η εκπομπή αυτή ήδη έχει ηχογραφηθεί στο YouTube και μπορείτε να την παρακολουθήσετε αμέσως ή και τώρα στο YouTube από την αρχή της εκπομπής. Την αγάπη μας από την ηλιόλουστη και ζεστή Φλόριδα. Ξέρω στο τέλος δεν βγάλαμε κανένα συμπέρασμα να πούμε με τον Τουλάτο για την αρχαία Ελλάδα και για τα αρχεία της και για την ιστορία της, αλλά δυστυχώς μπλέξαμε με τα θρησκευτικά. Το οποίο εντάξει, άλλη μέρα να μιλήσουμε θρησκευτικά για τον χριστιανισμό και για οτιδήποτε άλλο. Αλλά η αρχαία Ελλάδα πρέπει να ξεχωρίζουμε. Μην σας παραπλανούν ότι οι 12 θεοί είναι οι 12 μαθητές του Χριστού. Μην λέτε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος είναι ο Χριστός. Μην λέτε ότι ο Σοκράτης ήταν ο Άγιος. Δεν πάνε έτσι τα πράγματα. Καλό βράδυ σε όλους στην Ελλάδα. Καλό απόγευμα εδώ στις ΗΠΑ. Γεια σας από μένα. Θα τα πούμε και πάλι αύριο εδώ στο κανάλι 48. Γεια σας. Σας προσκαλούμε στην ετήσια σούπερ μεγάλη κουραζιέρα μας, My Big Fat Greek Cruise με τον Άγγελο Αγγελάτο. Ελληνική κουραζιέρα, 18 Ιανουαρίου 2015. Οκταήμερη κουραζιέρα με το σούπερ κουραζιερόπλιο MS Rigo. Φεύγουμε από το Fort Lauderdale. Πηγαίνουμε για το Σαν Τόμας, Σαν Μάρτιν και στο Princess Cay. Ελάτε τώρα κι εσείς μαζί μας στη σούπερ και μεγαλύτερη κουραζιέρα στην Καραβαϊκή. Τηλεφωνήστε για τα εισιτήριά σας και τις κρατήσεις καμπινών στο 727-481-0812. Ωμέγα παρουσιάζει την εκπομπή Ζώντας 100%. Το Ζώντας 100% είναι ένα πρόγραμμα που θα σας βοηθήσει να γνωρίσετε τον Κύριο Ιησού Χριστό και την αγάπη Του για μια ζωή γεμάτη χαρά, ελπίδα και παρηγοριά μέσα σε ένα κόσμο πόνου, ταραχής και απελπισίας. Με τους ύμνους, τα μηνύματα από τον Άγιο Λόγο του Θεού και τις εμπειρίες των προσκεκλημένων που θα ακούσετε, θα δείτε πως ο Κύριος Ιησούς Χριστός δίνει νόημα και σκοπό στη ζωή αυτών που Τον αγαπούν και Τον εμπιστεύονται. Και τώρα ο παρουσιαστής του προγράμματός μας, Βασίλης Ζέτας. Το θεωρώ προνόμιο και είναι χαρά μου που μπορώ με τον τρόπο αυτό της τηλεόρασης να επικοινωνήσω μαζί σας, αγαπητοί μου φίλοι. Ο σημερινός μας επισκέπτης έχει μια ενδιαφέρουσα προσωπική εμπειρία που νομίζω ότι αξίζει να την ακούσετε. Άθεος μας λέει, προσπάθησα να χαράξω ένα δικό μου τρόπο ζωής και δεν άργησε να ενταχθεί ο άνθρωπος αυτός σε διάφορα κινήματα της εποχής του. Και είναι θαυμαστό πως ενώ ο ίδιος δεν είχε κανένα ενδιαφέρον για τα πράγματα του Θεού, ο Θεός όμως τον παρακολουθούσε σε κάθε ενέργεια της ζωής του. Ακούγεται λίγο παράξενα όταν μας λέει πως ήταν άθεος και ταυτόχρονα σήμερα να δαπανά τη ζωή του για να πει στους ανθρώπους ότι ο Θεός είναι ζωντανός και κυριαρχεί στη ζωή του. Τι συνέβη άραγε? Θα τον αφήσουμε αργότερα ο ίδιος να μας δώσει τις λεπτομέρειες. Μαζί με τον κύριο Παναγιώτη Καρακολίδη έχουμε και τον κύριο Φώτη Ρωμαίο, ο οποίος θα μας φέρει τη βιβλική μας μελέτη. Ο κύριος Ρωμαίος θα αναφερθεί στις αξιώσεις του Χριστού. Με άλλα λόγια, τι γνώμη έχουμε για τον Χριστό και για τις αξιώσεις που έκανε για τον εαυτό του ο Κύριος. Και αυτό είναι σπουδαίο, διότι οποιαδήποτε
Οπωσδήποτε μπορείς να έχεις την οποιαδήποτε γνώμη χωρίς αυτό να επηρεάζει αποφασιστικά τη ζωή σου. Δεν συμβαίνει όμως το ίδιο με τον Ιησού. Η μια ή η άλλη εκτίμησή σου για το πρόσωπο του Χριστού επηρεάζει αμέσως τη ζωή σου. Με άλλα λόγια, είσαι ότι είναι η άποψή σου για τον Χριστό. Συνεχίζουμε με τον ύμνο που μας ψάλλει η Μέρη Σερνταρίδου και μετά ο κύριος Καρακουλίδης. Αγαπητοί μας φίλοι, μελετήστε την Καινή Διαθήκη. Εάν δεν έχετε, γράψτε μας να σας στείλουμε μία δωρεάν σε νεοελληνική μετάφραση. Στον Καναδά, Greek Program, PO Box 68, Station D, Toronto, Ontario, M1R-417. Και στην Αμερική, PO Box 1108, Crystal Lake, Illinois, 60039. Ή τηλεφωνήστε μας στον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη. Γεια σας. Με λένε Παναγιώτη Καρακολίδη και θα ήθελα να συμμεριστώ μαζί σας κάποια πράγματα από τη ζωή μου. Πώς άλλαξε η ζωή μου. Και αυτό έγινε όταν γνώρισα ένα πρόσωπο που είναι ζωντανός και αληθινός. Κατάγομαι από ένα χωριό της Ορεστιάδας, του νομού Εύρου, που λέγεται Νέα Βίσα. Από τα 11 όμως χρόνια μου ήμουνα στην Αθήνα. Μεγάλωσα δύσκολα παιδικά χρόνια με τη μητέρα μου. Έτσι από μικρός είχα ελευθερία, ανεξαρτησία και έκανα ό,τι ήθελα. Έτσι, όταν ήμουν ακόμα παιδί στο γυμνάσιο, 13, 14, 15 χρονών, πήγαινα στα γήπεδα. Είχα μια ομάδα που την αγαπούσα ιδιαίτερα και πήγαινα σε κάθε αγώνα της που έδινε στην Αθήνα. Μαζί με τους φανατικούς, χαιρόμουν όταν η ομάδα μου κέρδιζε, λυπόμουν όταν η ομάδα μου έχανε. Αγαπούσα πολύ την ομάδα μου. Αλλά κάποια στιγμή, όταν ήμουν στο γήπεδο, ήμουν 15 χρονών, είχα ένα δυσάρεστο γεγονός. Οι οπαδοί μιας αντίπαλης ομάδας με πιάσανε, ήμουνα μόνος μου, περπατούσα μόνος μου, με πιάσανε και άρχισαν να με χτυπάνε. Αυτό με έκανε να τρομάξω πάρα πολύ. Και έτσι
αποφάσισα ότι δεν θα ξαναπάω στο γήπεδο γιατί υπάρχει μεγάλος κίνδυνος. Σε αυτή την ηλικία όμως παράλληλα άρχισα να ασχολούμαι με την πολιτική. Ήταν πολύ έντονη οι πολιτικές συζητήσεις εδώ στην Ελλάδα τη δεκαετία του 1980 και έτσι κι εγώ από συζητήσεις, από αυτά που διάβαζα, πίστεψα ότι μέσα από την πολιτική μπορούμε να κάνουμε ένα καλύτερο κόσμο, να φέρουμε ειρήνη και δικαιοσύνη. Έτσι όπως ήταν πολύ διαδεδομένο τότε εδώ στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στα σχολεία, εντάχθηκα σε ένα αριστερό κόμμα. Πίστευα ότι μέσα από πολιτικούς αγώνες θα φέρουμε ένα καλύτερο μέλλον, ένα καλύτερο κόσμο. Αλλά πολύ γρήγορα απογοητεύτηκα και από αυτό γιατί είδα ότι οι άνθρωποι δεν μπορούν να αλλάξουν τους ανθρώπους. Αυτοί που μιλάνε για ειρήνη, για δικαιοσύνη, συνήθως είναι οι πρώτοι οι οποίοι δεν έχουν ειρήνη και δεν φέρουν δικαιοσύνη στους άλλους. Έτσι αποφάσισα να φύγω από το πολιτικό κόμμα, να κρατήσω όμως τις αριστερές μου πεπιθήσεις. Στην ίδια περίοδο που ήμουν μαθητής λυκείου, εγώ και οι φίλοι μου αρχίσαμε να ακούμε μουσική. Και αυτό που μας έλκυε ήταν η μουσική rock και μάλιστα η σκληρή rock, ή όπως αλλιώς λέγεται heavy metal. Αρχίσαμε να αγοράζουμε δίσκους, να πηγαίνουμε σε μαγαζιά που παίζανε αυτή η μουσική, να πηγαίνουμε ακόμα και σε συναυλίες να παρακολουθήσουμε τα συγκροτήματα που μας αρέσανε. Και πολλοί φίλοι μου σε αυτή την ηλικία και εγώ αρχίσαμε να καπνίζουμε το τσιγάρο. Κάποιοι αρχίσαν να καπνίζουν και χασίς ή να παίρνουν κάποια άλλα χάπια ναρκωτικά. Εγώ ευτυχώς δεν έμπλεξα με αυτά, αλλά πολλοί φίλοι μου μπλέξανε. Παρότι έκανα όμως όλα αυτά τα πράγματα και σαν ένας νεαρός της ηλικίας μου, έψαχνα τη χαρά, έψαχνα το νόημα της ζωής, η ψυχή μου μέσα ήταν άδεια. Έβλεπα την κακία, έβλεπα την εκμετάλλευση των ανθρώπων και σιγά σιγά και η δική μου καρδιά άρχισε να σκληραίνει. Παρότι ήμουν άνθρωπος που το άρεσε η δικαιοσύνη, η αλήθεια, βλέποντας όμως όλη αυτή την αδικία που επικρατεί, κάποια στιγμή και η δική μου καρδιά σκλήρινε. Και ιδιαίτερα αυτό έγινε στο στρατό, όταν πήγα στρατιώτης. Εκεί μου συμπεριφέρθηκαν άσχημα, με αδίκησαν στο στρατό και η καρδιά μου είχε σκληρύνει πάρα πολύ. Σε σημείο που είχα πει ότι όταν απολυθώ θέλω να γίνω πλούσιος και να κάνω κι εγώ τα ίδια σε κάποιους άλλους. Αλλά στο στρατό ήταν έγινε κάτι που άλλαξε όλη μου τη ζωή. Είχα ένα φίλο, ήμουνα στα Γιάννητσά, με τον οποίο κάναμε παρέα. Το οποίο όμως η μητέρα αυτού του φίλου μου ήταν πιστή χριστιανή. Και όταν λέω πιστή χριστιανή, ήταν μια γυναίκα που διάβαζε την Αγία Γραφή, προσευχόταν στο Θεό και ομολογούσε και στους άλλους την πίστη του στον Ιησού Χριστό. Έτσι αυτή η γυναίκα μου μίλησε για τον Ιησού Χριστό ότι είναι ζωντανός, ότι με αγαπάει, ότι η Αγία Γραφή είναι ο λόγος του Θεού. Στην αρχή μου φάνηκε πολύ παράξενο, γιατί ήμουνα 19 χρονών και κανένας δεν μου είχε μιλήσει για τον Ιησού Χριστό με ένα τέτοιο τρόπο και μια τέτοια ζωντάνια που μου μιλούσε αυτή η γυναίκα. Εγώ εκείνη την περίοδο της ζωής μου ήμουνα άθεος. Και όταν λέω ήμουνα άθεος, δεν πίστευα καν ότι υπάρχει Θεός. Απέδιδα τη ζωή σε τυχαία φυσικά φαινόμενα, στην εξέλιξη των ειδών, σε όλα αυτά. Μάλιστα, για να καταλάβετε ότι ήμουνα άθεος, θέλω να σας πω ένα γεγονός που είχε γίνει πάλι στο στρατό. Στο στρατό μας μαθαίνουν να λέμε μια στρατιωτική προσευχή. Και όταν ο λοχαγός στη στρατιωτική μονάδα που ήμουνα μου ζήτησε και από μένα να πω αυτή τη στρατιωτική προσευχή, εγώ μπροστά σε όλο το λόχο και στο λοχαγό μου αρνήθηκα και είπα: «Κύριε λοχαγέ, εγώ είμαι άθεος, πώς μπορείτε να μου ζητάτε να προσευχηθώ όταν δεν πιστεύω ότι κάνω ότι υπάρχει Θεός?» Και ο λοχαγός τα έχασε και μου είπε το εξής. Μου λέει: «Πρώτη φορά κάποιος στρατιώτης μου λέει ότι δεν πιστεύει στο Θεό». Αλλά αυτή η γυναίκα μου μίλησε και αυτό με έκανε πάρα πολύ να προβληματιστώ. Αν υπάρχει Θεός. Και έτσι υποσχέθηκα στον εαυτό μου, όταν απολυθώ από το στρατό, να ψάξω να βρω το Θεό. Και πραγματικά επέστρεψα στην Αθήνα και ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανα όταν ήμουν πια πολίτης είναι να πάρω μια Καινή Διαθήκη που είχα από το σχολείο ακόμα. Ο καθηγητής θρησκευτικών στο γυμνάσιο μας είχε πει να αγοράσετε μια Καινή Διαθήκη και άρχισα να τη διαβάζω. Και αυτό που κατάλαβα διαβάζοντας την Αγία Γραφή, την Καινή Διαθήκη, είναι δύο πράγματα. Πρώτον, ότι είμαι αμαρτωλός. Και ήμουν αμαρτωλός γιατί ό,τι ο Χριστός καταδίκαζε σαν αμαρτία, εγώ τα είχα κάνει. Και αν δεν τα είχα κάνει, ήθελα πολύ να τα κάνω. Γιατί αυτή είναι η φύση του ανθρώπου. Η σάρκα μας τραβάει στο να κάνουμε την αμαρτία. Μας αρέσει η αμαρτία. Παρότι προσπαθούσα να είμαι καλός και δίκαιος, αλλά μου άρεσε και η αμαρτία.
Και το δεύτερο όμως που κατάλαβα, και αυτό ήταν που μου έδωσε ελπίδα, είναι ότι ο Χριστός είπε: Εγώ ήρθα να σώσω αμαρτωλούς. Δεν ήρθα να τους καταδικάσω. Και έτσι, εκείνη τη στιγμή, αποφάσισα να μετανοήσω και να δεχτώ τον Χριστό. Ήταν τόσο απλό. Ήταν να κάνω μία προσευχή. Και πραγματικά έκανα αυτή την προσευχή και είπα: Ιησού Χριστέ, πιστεύω ότι είμαι αμαρτωλός, πιστεύω ότι ήρθες να με σώσεις. Σε παρακαλώ να γίνεις ο σωτήρας μου. Από εκείνη τη μέρα η ζωή μου άλλαξε. Μέχρι τότε με ενδιαφέρε πώς να περνάω καλά, πώς να γίνω πλούσιος, αλλά από εκείνη τη στιγμή άρχισα να με ενδιαφέρουν τα πνευματικά πράγματα. Άρχισε να με ενδιαφέρει η σωτηρία της ψυχής μου. Και όχι μόνο για μένα. Ο Θεός έβαλε αγάπη στην καρδιά μου και για άλλους ανθρώπους. Και μέχρι τότε δεν ντρεπόμουν και δεν φοβόμουν να παλεύω, να αγωνίζομαι για τα πιστεύω μου, να μιλάω στους άλλους για τις πολιτικές μου πεπιθήσεις. Από εκείνη τη στιγμή αποφάσισα ότι δεν θα ντρέπομαι για τον Ιησού Χριστό. Και έτσι άρχισα να ομολογώ και να λέω σε όλους τους φίλους μου, στους συγγενείς μου, στους γονείς μου, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός. Αγαπάει και εσάς, πέθανε και για τις δικές σας αμαρτίες. Και όπως συνήθως γίνεται, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι αυτά που τους έλεγα τους άρεσαν και έχω τη χαρά ο πατέρας μου και οι αδελφοί μου να ενδιαφέρονται και να διαβάζουν και αυτή την Αγία Γραφή, αλλά και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, φίλοι μου, ακόμα και συγγενείς μου, να μην ενδιαφέρονται. Και κάποιοι φίλοι μου σταματήσαν να με κάνουν παρέα. Αυτό όμως δεν με πειράζει, γιατί εγώ, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, ξέρω σε ποιον επίστευσα. Και επίσης θέλω να πω ότι ο Χριστός άλλαξε ριζικά τη ζωή μου. Μέχρι τότε ήμουν άνθρωπος νευρικός, ήθελα να γίνεται πάντα το δικό μου εγωιστής, αλλά από εκείνη τη μέρα η ζωή μου άλλαξε. Τώρα είμαι ένας άνθρωπος που έχω την ειρήνη του Χριστού στην καρδιά μου, θέλω να βοηθώ τους άλλους, θέλω να κάνω το καλό σε όποιον μπορώ και σε όποιον άνθρωπο στέλνει ο Θεός μπροστά μου. Και αυτό το έκανε ο Ιησούς Χριστός. Πιστεύω ότι με τη δική μου δύναμη, και κανένας άνθρωπος με τη δική του δύναμη δεν μπορεί να γίνει σωστός. Μόνο όταν αγαπάμε τον Χριστό, όταν παίρνουμε δύναμη από τον Χριστό, όταν το Άγιο Πνεύμα του Ιησού Χριστού μας οδηγεί, τότε πραγματικά ο άνθρωπος γίνεται μια καινούργια κτήση, γίνεται μια καινούργια δημιουργία. Και ο άνθρωπος που αγαπάει τον Θεό δεν μπορεί να μείνει σιωπηλός. Θέλει να ομολογήσει όλους και να λέει σε όλους ότι ο Χριστός τον έσωσε. Γι' αυτό και εγώ ομολογώ και σε εσάς, αλλά και σε κάθε άνθρωπο που συναντώ, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο σωτήρας μου, είναι αυτός ο οποίος σταυρώθηκε για τις αμαρτίες μας, είναι αυτός που μπορεί να έρθει στη ζωή του κάθε ανθρώπου αρκεί να κάνει μια προσευχή και να δώσει νόημα και σκοπό στην ύπαρξή μας. Και η ελπίδα που έχει κάποιος στο Χριστό δεν τελειώνει σε αυτή τη ζωή, αλλά όπως είπε ο Ιησούς Χριστός, ο πιστεύων σε με θα έχει ζωή αιώνιο. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί η σωτηρία είναι δωρεάν, είναι για τον κάθε άνθρωπο, αλλά η προϋπόθεση είναι να μετανοήσει και να πει Ιησού Χριστέ σώσε με. Αυτό έκανα εγώ και σώθηκα. Αυτό συμβουλεύω να κάνει και ο κάθε ένας που μας ακούει αυτή τη στιγμή. Δόξα στον Ιησού Χριστό. Άμην. Σήμερα πάλι θα σας προσφέρουμε την Καινή Διαθήκη εντελώς δωρεάν. Αν δεν την έχετε, τηλεφωνήστε μας στον αριθμό που βλέπετε στην οθόνη και θα σας τη στείλουμε. Ακούσατε μια πραγματική ιστορία ζωής του κυρίου Καρακολίδη. Ο επόμενος επισκέπτης μας, κύριος Φώτης Ρωμαίος, θα μας μιλήσει για τις αξιώσεις του Χριστού. Πριν όμως τον ακούσουμε, η Τζέννη Καμπερίδου μας ψάλλει έναν ύμνο. Πολλοί μου λένε πως η ζωή είναι μόνο συμβατική και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Κι όταν μιλώ για το Θεό, πως είναι ο Δημιουργός, αυτοί με λυπή με κοιτάζουν. Ναι, ζει ο Κύριος, ευλογημένο το όνομα Του. Τη σωτηρία μου. Ναι, ζει ο Κύριος και δώστε δόξα στο όνομα Του. Ναι, ζει ο Κύριος, ευλογημένο το όνομα Του. Thank you.
σωτηρίας μου. Ναι, ζει ο Κύριος και δώστε δόξα στο όνομα Του. Ναι, ζει ο Κύριος, ευλογημένο το όνομα Του. Ναι, ζει ο Κύριος, ευλογημένο το όνομα Του.
Δέλτα Ωμέγα παρουσιάζει την εκπομπή Ζώντας 100%. Το Ζώντας 100% είναι ένα πρόγραμμα που θα σας βοηθήσει να γνωρίσετε τον Κύριο Ιησού Χριστό και την αγάπη Του για μια ζωή γεμάτη χαρά, ελπίδα και παρηγοριά μέσα σε ένα κόσμο πόνου, ταραχής και απελπισίας. Με τους ύμνους, τα μηνύματα από τον Άγιο Λόγο του Θεού και τις εμπειρίες των προσκεκλημένων που θα ακούσετε, θα δείτε πως ο Κύριος Ιησούς Χριστός δίνει νόημα και σκοπό στη ζωή αυτών που Τον αγαπούν και Τον εμπιστεύονται. Και τώρα ο παρουσιαστής του προγράμματός μας, Βασίλης Ζέτας. Το θεωρώ προνόμιο και είναι χαρά μου που μπορώ με τον τρόπο αυτό της τηλεόρασης να επικοινωνήσω μαζί σας, αγαπητοί μου φίλοι. Ο σημερινός μας επισκέπτης έχει μια ενδιαφέρουσα προσωπική εμπειρία που νομίζω ότι αξίζει να την ακούσετε. Άθεος μας λέει, προσπάθησα να χαράξω ένα δικό μου τρόπο ζωής και δεν άργησε να ενταχθεί ο άνθρωπος αυτός σε διάφορα κινήματα της εποχής του. Και είναι θαυμαστό πως ενώ ο ίδιος δεν είχε κανένα ενδιαφέρον για τα πράγματα του Θεού, ο Θεός όμως τον παρακολουθούσε σε κάθε ενέργεια της ζωής του. Ακούγεται λίγο παράξενα όταν μας λέει πως ήταν άθεος και ταυτόχρονα σήμερα να δαπανά τη ζωή του για να πει στους ανθρώπους ότι ο Θεός είναι ζωντανός και κυριαρχεί στη ζωή του. Τι συνέβη άραγε? Θα τον αφήσουμε αργότερα ο ίδιος να μας δώσει τις λεπτομέρειες. Μαζί με τον Κύριο Παναγιώτη. Λέω ότι γελάω, το λέω δεν μπορώ, το λέω δεν μπορώ. Πάλι μόνος μου μιλά, πάλι μόνος μου μιλά. Και στον δρόμο περπατάω, και στον δρόμο περπατάω. Περαστικοί με βλέπουν, να γελάω, να μιλάω. Να μιλά, πάλι μόνος μου μιλά, πάλι μόνος μου μιλά. Και τρελαίνομαι εδώ, και τρελαίνομαι εδώ. Και στον καθρέφτη μου κάθομαι μπροστά, κάνω γκριμάτσες. Και γελάω, και γελάω, και γελάω, και γελάω, και γελάω. Τρελαίνομαι, τρελαίνομαι. Λείπεις και τρελαίνομαι, τρελαίνομαι και χάνομαι. Και χάνω το μυαλό μου, όλο μόνος μου μιλάω. Και το πόνο το ξεχνάω, όμως όταν σε θυμάμαι τρελαίνομαι. Μες στην τρελά μου θα σπάω. Μια κλαίω, μια γελάω. Πράγματα πάλι μόνος μου μιλά, πάλι μόνος μου μιλά. Το μυαλό μου τυρανάω, το μυαλό μου τυρανάω. Και τα όρια της λογικής μου, τα όρια της λογικής μου. Άρχισα να ξεπερνάω, άρχισα να ξεπερνάω. Πάλι μόνος μου μιλά, πάλι μόνος μου μιλά. Το καθρέφτη μου το σπάω, το καθρέφτη μου το σπάω. Δεν αντέχω να κοιτάω που σε δάκρυα ξανά ξεσπάω. Πάλι μόνος μου μιλά, πάλι μόνος μου μιλά. Και τι γίνεται ρωτάω, και τι γίνεται ρωτάω. Και μισώ τον εαυτό μου, μισώ τον εαυτό μου. Που μετά ξαναγαπάω, που μετά ξαναγαπάω. Πάλι μόνος μου μιλά, πάλι μόνος μου μιλά. Και τρελαίνομαι εδώ, και τρελαίνομαι. Και τρελαίνομαι για σένα και τρελαίνομαι, τρελαίνομαι. Και αρχίζω και γελάω, και κλαίω και γελάω. Και κλαίω και γελάω, γελάω και τρελαίνομαι, τρελαίνομαι. Μου λείπεις και τρελαίνομαι. Τρελαίνομαι και χάνομαι. Και χάνω το μυαλό μου. Όλο μόνος μου μιλάω. Και τον πόνο το ξεχνάω. Όμως όταν σε θυμάμαι τρελαίνομαι. Μες στην τρελά μου θα σπάω. Και τα πετάω και μετά ξανά.
Κέρκυρα, στα διαπόδια νησιά. Μιλούσαμε εδώ στην εκπομπή και την προηγούμενη εβδομάδα για την Ερίκουσα. Κερδίζετε λοιπόν τριήμερο ταξίδι, δύο διανυκτερεύσεις, με τακτοπλοϊκά βεβαίως μέσα για την Ερίκουσα και μέσα, προσέξτε, πρωινό, μεσημεριανό, αλλά και βραδινό. Δηλαδή δίνουμε και ταξίδι και έξτρα και 2-3 κιλά που θα πάρετε από το πολυφαΐ. All inclusive που λέμε, αυτό εννοούν στην Ερίκουσα, δεν είναι. Είναι ένα ολόκληρο νησί για πάρτι σας που λένε. Όμως, μια μικρή παράκληση που μας έρχεται από το νησί και φαντάζομαι θα το καταλαβαίνετε κι εσείς. Όποιος κανονίσει, όποιος κερδίσει, θα σας το πούμε και τηλεφωνικός βεβαίως, θα κανονίσει το ταξιδάκι του από Παρασκευή με Κυριακή. Γιατί τις υπόλοιπες μέρες της εβδομάδας τα καταστήματα είναι κλειστά. Δεν έχουν κόσμο, δεν έχουν τουρισμό, δεν ζουν από τον τουρισμό, οπότε έχουν άλλες ασχολίες. Παρασκευή, Σαββατοκυριακή, Ερίκουσα στα διαπόντια νησιά. Και αυτός ήταν ο τρόπος που θα πάτε εσείς ταξίδι. Εμείς όμως έχουμε και άλλους τρόπους να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Έχουμε βεβαίως και το Facebook, την επίσημη σελίδα μας. Εσείς στέλνετε και τα email σας. Υπενθυμίζουμε epipapakimenumeellada.eu. Εκεί μας στέλνετε και υλικό δικό σας και φωτογραφίες και βίντεο και πολλές προτάσεις για την εκπομπή. Είναι και το Facebook, η επίσημη σελίδα. Είναι και το Twitter. Και στο Facebook θα πρέπει να πούμε ότι ανεβάζουμε και τις εκπομπές μας. Οποιαδήποτε απορία έχετε για την εκπομπή, ή στέλνετε μήνυμα ή βλέπετε τις προηγούμενες εκπομπές που επιμένουμε Ελλάδα. Δεν έχουμε ανεβάσει ακόμα την πρεμιέρα, έχω να σου πω, για τη δεύτερη μέρα. Νομίζω ότι θα τις κρατήσουμε συλλεκτικό item, που λέμε. Δεν ξέρω. Δεν την κρύβουμε πάντως. Εμείς όχι, γιατί δεν την κρύβουμε. Ό,τι πληροφορία έχουμε, αυτό ξέρετε. Μοιραζόμαστε. Λοιπόν, και επειδή θέλουμε να μοιραζόμαστε, σημειώστε πάλι τη διεύθυνση του email, γιατί θέλουμε εκεί να έχετε το δικό σας υλικό με τις δικές σας προτάσεις για το πώς θα έρθετε στο πλατό μας εδώ και θα παρουσιάσετε τον τόπο σας. Με τα προϊόντα του, με τις δράσεις του, με τα καλούδια του, με τις μουσικές του και τους χορούς του. Θα δούμε. Στείλτε μας email και θα επικοινωνήσουμε μαζί σας για να συνεννοηθούμε πώς το Επιμένουμε Ελλάδα θα γίνει το δικό σας παράθυρο προς όλο τον πλανήτη. Έτσι όπως γίνεται κάθε μέρα πολλά χρόνια τώρα. Πάμε λοιπόν τώρα να ρίξουμε για μια ματιά σε μια φωτογραφιούλη ή να πάμε στη Λάρισα. Λάρισα, πόσο θες. Α, έχεις κόλμα για τη Λάρισα. Πάμε σε φωτογραφίες που μας στέλνετε συνεχώς και στο email μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ όταν τις βλέπουμε. Κάνουμε μια αρχή λοιπόν για σήμερα από την Μπούκα Κορακοχωρίου, εκεί στο νομό Ηλίας. Η φίλη μας η Άννα έχει στείλει αυτήν την υπέροχη φωτογραφία. Σας ευχαριστούμε, Άννα. Η παραλία πρέπει να λέγεται Μπούκα και φαντάζομαι ότι λόγω σχήματος καταλαβαίνουμε γιατί λέγεται έτσι. Ενώ ο Δημήτρης Παπαδημητρίου μας πάει σε ένα θολό μεν, αλλά κατανοητό διαβασίλεμα, που θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε, αλλά αυτό το συγκεκριμένο είναι από την Άξο και από το λιμάνι της Νάξου. Και η επόμενη φωτογραφία από τη Σιτία, χωρίς όνομα, αγνώστου καλλιτέχνη. Γράψτε μας το όνομα ή γράψτε μια ιστορία, κάτι, οποιαδήποτε πληροφορία για τη φωτογραφία, αν θέλετε, αν προλαβαίνετε. Πιο όμορφο νομίζω ότι είναι έτσι. Σιτία. Μετά θα ανέβουμε στην ορεινή Ηλία. Κώστας Μπουρλάς μας πάει να δούμε το χωριό του, την Αμυγδαλή. Και αυτό νομίζω είναι το ξοκλήσι του χωριού. Με κρίνει μαζί. Ναι. Θα πολύ ωραία. Μου θυμίζει λίγο το χωριό μου και τα δικά μου παιδικά καλοκαίρια εκεί. Αμυγδαλή ή Μπαρμπότα. Πάμε. Μέγα Ρέμα, Θεσσαλικά Άγραφα. Αυτά σίγουρα τα μέρη μου. Σίγουρα, ναι. Κώστας. Κώστας Μπουρλάς μας στέλνει αυτή τη φωτογραφία. Και δεύτερη, νάτος. Μάλλον τραβηγμένη με κινητό τηλέφωνο. Πολύ ωραία. Εμείς πάμε τώρα να δούμε μια... Για να δούμε, τι θα δούμε. Είναι περιστέρια στην Καρδιανή τη Τίνου από το Φραγκίσκο Αρμάο. Ξέρετε ότι η Τίνου φημίζεται για τους περιστεριώνες της πάνω από 1000 διαφορετικά, μοναδικά, λαϊκά αρχιτεκτονήματα τα οποία στολίζουν όλο το νησί. Πάρα πολύ ωραία εικόνα. Πολύ έμπνευση από τους καλλιτέχνες της Τίνου εδώ και πολλά χρόνια. Παραλία για καφέ πήγαμε. Γράφει ο φίλος μας ο Παναγιώτης Κουπατσάρης εκεί στη Σύρο και μια που έπινε καφέ με την παρέα του και τα φιλαράκια του τράβησε και μια φωτογραφία και την έστειλε και στο Επιμένουμε Ελλάδα. Και ο Γιάννης Μυρναίος θέλει μια φωτογραφία που πολύ θα εκτιμήσει ο Γιώργος Λαούλης, ο σκηνοθέτης μας. Είναι από την Χίτρα, το νησάκι που βρίσκεται ακριβώς μπροστά από το καψάλι των Κυθύρων. Εσύ Γιώργο τώρα, άμα είσαι στο καψάλι, στα Κύθρα, στη χώρα ακόμη πιο από πάνω που βλέπεις πανοραμικά τη Χίτρα, βλέπεις όταν έχει συννεφάκι, γι' αυτό λέγεται και Χίτρα, να κάθεται ακριβώς πάνω από το βράχο. Και είναι σαν να χνίζει ο βράχος. Χίτρα ή αυγό. Χίτρα. Χίτρα χωρίς ταχύτητα. Εμείς είμαστε χωρίς ταχύτητα, όπως κάνουμε και λέει Σέι, που θα δούμε αυτή αμέσως με live stream. Θα πάμε στην πλατεία ταχυδρομείου, φαντάζομαι ότι είναι αυτή. Εκεί που παίρνουν τα σκύπτρα του καφέ καθημερινώς. Δεν ξέρω πόσα χιλιάδες ευρώ διακινούνται επιθείως αυτή την πλατεία μόνο με το καφεδάκι. Ωραία, παιδιά. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι στη Λάρισα. Στέλνουμε πολλούς χαιρετισμούς και εμείς
Από τη Λάρισα θα πάμε, θα δείτε τώρα ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Πάμε στην Κρήτη. Περίμενα πώς και πώς να παίξει αυτό εδώ το βίντεο. Θα πάμε στο Αρκάδι, εκεί στο γνωστό μοναστήρι, το ιστορικό από τον 5ο αιώνα, με το ολοκαύτωμα του Αρκαδίου. Βεβαίως 15.000 Τούρκοι απ' έξω, 900 ψυχές μέσα το 1866 έγινε το ολοκαύτωμα, μια από τις πιο δυνατές στιγμές της Επανάστασης. Εκεί θα συναντήσουμε όμως νέα παιδιά, νέους ανθρώπους τώρα που χορεύουν και χορεύουν και πεντοζάλι. Και όχι μόνο πεντοζάλι, και μαλευιζιώτη. Και νομίζω ότι όλα αυτά γίνονται με την λύρα και τις οξαριές του Μανώλη Κονταρού, ο οποίος, Φάγνησε Κρητικόπουλο, δεν μάσησε σε ένα μεγάλο ατύχημα δύσκολο που πέρασε πριν από μερικά χρόνια. Θα μας εξηγήσει πώς το βίωσε και αυτό, πώς το πέρασε μέσα από το κρητικό του DNA. Και εν πάση περιπτώσει, πολλά λέμε, η Κρήτη δεν μπορεί να περιμένει. Με χορούς λοιπόν, στην πύλη του Αρκαδίου, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας τηλεοπτική βόλτα στην Ελλάδα. Καλωσορίσατε στο όμορφο Ρέθυμνο και στο ιστορικό Αρκάδι. Στα επιμένουμε Ελλάδα, το χαιρετούμε, το αγαπούμε και το διασκεδάζουμε με μαλεβιζιώτη και πεντοζάλι. Να σε καλωσορίσω κι εγώ σε αυτόν τον όμορφο τόπο, σε μιας που βρισκόμαστε εδώ στο Αρκάδι, να σε πω μια μαντινάδα. Εμείς την ιστορία μας τη γράψαμε με μπάλες και με νεκρούς απουσίτουνται σε μαρμαρένια σκαλά. Η Αρκαδίου δεν ανήκει μόνο στην Κρήτη, αλλά σε όλη την Ελλάδα και σε όλον τον κόσμο. Τις πύλες της περνούν επισκέπτες και προσκυνητές από κάθε χώρα και πολιτισμό, που έρχονται να γνωρίσουν έναν τόπο ιστορικό και ιερό, σύμβολο του αγώνα για την ελευθερία. Η Μονή ιδρύθηκε από κάποιο μοναχό Αρκάδιο στις αρχές του 13ου αιώνα και για 8 αιώνες τώρα κουβαλά πλούτο ιστορικών κοιμηλίων και θησαυρών στα κτίσματα του φρουριακού της συγκροτήματος. Αφιερωμένη στη μνήμη της μεταμόρφωσης του Σωτήρα και των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, υπήρξε κέντρο παιδείας, αντιγραφής χειρογράφων και εργαστήρι παραγωγής χρυσοκεντημάτων. Γνώρισε περίοδους μεγάλης άνθησης, αλλά και καταστροφής και λαϊλασίας από επιδρομές των Τουρκών κατακτητών. Όμως ένα παγκόσμιο σύμβολο της υπέρτατης αυτοθυσίας και του ηρωισμού κατά την Κρητική Επανάσταση με το αρκαδικό δράμα, το Ολοκαύτωμα, που ξεκίνησε στις 8 Νοεμβρίου του 1866. Στο μοναστήρι υπήρχαν 964 ψυχές, 325 άνδρες, από τους οποίους 259 με όπλα, μοναχοί και γυναικόπαιδα. Η μάχη και η πολιορκία συνεχίστηκε όλη τη μέρα. Τη νύχτα η καμπάνα κάλεσε για τελευταία φορά τους πιστούς στη λειτουργία. Το ξημέρωμα της 9ης Νοεμβρίου, η πυροδότηση των βαρελιών με τον παρούτι προκάλεσε την καταστροφή της Μονής. Οι Κρήτες επαναστάτες ανατινάχθηκαν μαζί με τους πολιορκητές, προκειμένου να μην παραδοθούν. Ο Κρότος λέγεται ότι ακούστηκε μέχρι το Ηράκλειο. Ο απόϊχος όμως των τραγικών και ηρωικών γεγονότων έφτασε σε όλη την Ευρώπη. Η Μονή Αρκαδίου στέκει σήμερα αναστηλωμένη στην πρώτερη της μορφή, θυμίζοντας σε κάθε της γωνιά και πέτρα την υπέρτατη θυσία της κρητικής ψυχής.
παλαιό ανεμόμυλο της Μονής, σημερινό στεοφυλάκιο των αγωνιστών του 1866, ο γνωστός κριτικός, μουσικός και ερμηνευτής Μανώλης Κονταρός μας ξεναγεί στις δικές του ρίζες, την καταγωγή του και τη μουσική παράδοση του τόπου. Έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στις Βρύσεις από Κορώνου και τα τελευταία 20 χρόνια Βρύσεις από Κορώνου Χανιά. Και τα τελευταία 20 χρόνια μένω στο Ρέθυμνο. Η καταγωγή της οικογένειας μου είναι από ένα χωριό από τη ρίζα των Λευκών Ωραίων, τον Τζεφέ από Κορώνου. Πάντα στο σπίτι μας γινόταν παρέες, ο πατέρας μου ένας φιλόξενος άνθρωπος και πολύ γνώστης του αζίτικου τραγουδιού. Και μέσα από αυτό μ' άρεσε ιδιαίτερα τα αζίτικα τραγούδια. Μετά έμαθα όπως όλα τα παιδιά να χορεύω κι εγώ τότε με τους συλλόγους και στα πανηγύρια, σιγά σιγά γεννήθηκε. Σε όλα τα παιδιά αρέσει η μουσική και ειδικά το καθένα στο τόπο του. Ένα μας έχει πολύ όμορφες αναμνήσεις από το παρελθόν του και νομίζω επειδή οι καιροί έχουν αλλάξει και αν θες είναι και πολύ δύσκολοι και ίσως και σε ορισμένα πράγματα λίγο ψεύτικοι, τα παιδικά μας χρόνια είναι πιο αγνά και πολύ πιο όμορφα και έτσι νιώθουμε καλά όταν γυρίζουμε στο παρελθόν μας. Η δουλειά μου πολλές φορές με καλεί να τραγουδήσω σε πολλά μέρη της Ελλάδος αλλά και στο εξωτερικό. Έχω πάει πολλές φορές Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, σε πολλά μέρη της Ευρώπης. Φτωχοί πραγματευτές. Το πρώτο πράγμα που εισπράττεις είναι η αγάπη του κόσμου. Αλλά αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ο κριτικός, όπου και να βρεθεί, σε οποιοδήποτε σημείο του κόσμου, της γης, να βρεθεί, θα δημιουργήσει, δεν ξεχνά τη ρίζα του. Και μπορώ να πω ότι είναι και πιο κριτικός, όσο πιο μακριά είναι από τον τόπο του, είναι και πιο κριτικός. Εμείς εδώ έχουμε τη δυνατότητα και λέμε πολλά πράγματα, συνήθως βιλάνε τα μάτια. Αλλά εμείς μπορούμε και μιλούμε και με τις μαντινάδες. Μέσα σε μια μαντινάδα μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα. Μπορείς να μου πεις έτσι τώρα μια μαντινάδα. Στην Κρήτη πάει η λεβεδιά και η αντρογιοσύνη αντάμα. Και μαντινάδα γίνεται ο πόνος και το κλάμα. Ο Κονταρός μετά από ένα σοβαρό τροχαίο το Δεκέμβριο του 2010 που τον καθήλωσε προσωρινά, βρήκε τη δύναμη να σηκωθεί και πάλι και να συνεχίσει να μας ταξιδεύει μουσικά, έχοντας δει την περιπέτειά του σαν ένα ακόμη μάθημα ζωής. Εκτός από αυτά που φαίνονται που μου είχε αφήσει, δυστυχώς, με έμαθε ότι πρέπει να αγαπάμε πολύ τον εαυτό μας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να αγαπάμε και να σεβόμαστε είναι τον ίδιο μας τον εαυτό, γιατί όταν δεν είμαστε εμείς καλά δεν μπορεί να είναι κανείς άλλος κοντά μας καλά. Μετά με έμαθε ότι πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι όσο και να είμαστε καταπονημένοι, να είμαστε αισιόδοξοι, να βλέπουμε θετικά ότι θα έρθει το καλύτερο. Αν παραδοθούμε, το μόνο που έχουμε να κερδίσουμε είναι να πάμε προς τα πίσω. Να γίνει προσπάθεια για το καλύτερο, να υπάρχει ελπίδα. Ελλάδα επιμένουμε και κάνουμε παρέα, όπως τα χρόνια τα παλιά, τα ξέγνιαστα, τα ωραία. Με το Μανώλη το παλεύουμε πάρα πολλά χρόνια να έρθει στην εκπομπή, δεν ξέρω γιατί δεν τα είχαμε καταφέρει. Πάντως όμως, αγαπημένα μας φίλε, η πρόσκληση είναι ανοιχτή και οι πόρτες μας θα ανοιχτές επίσης. Κάτι έχουμε κανονίσει, κάτι θα κανονίσουμε, κάτι σύνδεται εδώ, κάτι ετοιμάζουμε. Μανώλης Κονταρός, ευχαριστούμε πάρα πολύ, όλους σας ευχαριστούμε και για αυτό το βίντεο, υπέροχο βίντεο. Τώρα για τη συνέχεια εμείς να ταξιδέψουμε, να συνεχίσουμε το ταξίδι μας σε όλη την Ελλάδα με τις φωτογραφίες που μας έχετε στείλει και είναι και πάρα πολλές και σήμερα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πού είναι η επόμενη? Η επόμενη είναι παραλία Κομπονάδα Κυθύρων. Γι' αυτό μπήκε μουσική, γιατί είμαστε στα Κυθύρα και πάλι. Ο Γιάννης Μυρνέας μας στέλνει τη φωτογραφία. Παιδιά, συγγνώμη, δεν είναι αριστούργημα. Δεν είναι μια παραλία που θες να πεις το...
να πας και λίγα βουτσαλάκια τρέχοντας στο διάβα σου και να ξαμολυθείς μέσα στο νερό. Ήδη μας φανταστήκαμε εκεί, μας φανταστήκαμε. Πάμε να δούμε το άγαλμα του Αχιλλέα στην επόμενη φωτογραφία, στον Άγιο Γεώργιο Φθιώτιδας. Εντάξει, Ευθυμίου, ο καλλιτέχνης, υπέροχα. Πολύ καλά. Πάμε τώρα στην Ίδρα μια βόλτα από την Ειρήνη Παπαδοπούλου που μας στέλνει τη δική της φωτογραφία χωρίς σχολιασμό. Φύγαμε κατευθείαν μετά για Αλεξανδρούπολη με το Θανάση Πενταζίδη που έχει στείλει αρκετό υλικό. Αχ, όχι, δεν φεύγουμε από την Ίδρα, δεν μπορείς να φύγεις από την Ίδρα. Έτσι απλά και μια ώρα στο βάθος. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ταξίδι. Μια και 25 που λέει το ρολογάκι εκεί πάνω για να βλέπετε ότι είμαστε ολοζώντανα. Και αυτό τώρα νομίζω είναι από την Αλεξανδρούπολη. Ναι, είναι. Θανάση Πενταζίδη, ένας από τους τρεις πύργους του Βυζαντινού φυλακίου στα βόρεια της πόλης. Για τη συνέχεια θα πάμε στη φίλη μας τη Φανή Πρίντεζη εκεί στη Σύρο, ιστιοφόρος στη Μαρίνα του Φίνικα. Η Φανή μας στέλνει συνεχώς φωτογραφίες, χαίρεται πάρα πολύ και χαιρόμαστε και εμείς πάρα πολύ που τους δείχνουμε. Λοιπόν, πάμε και στο εκκλησάκι του Σαν Μιχάλη στην Άνω Σύρο. Φανή Πρίντεζη πάντοτε. Και άλλη μια φωτογραφία από τη Φανή. Λοιπόν, άκου, αυτή τη φωτογραφία την έχω και εγώ, το καταγγέλω, είναι από το Σαν Μιχάλη, είναι στο βόρειο κομμάτι, εκεί δίπλα στο κλεισάκι, έχει μια ταβέρνα, που είναι τα πιο νόστιμα ίσως φαγητά που έχετε φάει στη Σύρο εγγύηση. Και με πιάτο το Αιγαίο κάτω, γιατί είναι ορεινό σημείο, και το γαϊδουράκι και τα φωτογραφικά σας instantane, νομίζω τελικά τον ντόπιο σου εκεί κάτι το έχει αφήσει επί τούτου. Και πρέπει να πούμε ότι είναι υποεξαφάνιστα τα γαϊδουράκια, έτσι, έχουν μείνει ελάχιστα πια εδώ στη χώρα μας. Κάποτε είχαμε 500.000. Συβρείτε ΠΕ ανάμεσα σε Αλεξανδρούπολη και χωριό Κύρκη από το φίλο μας το Θανάση Πανταζίδη. Ωραία. Φύγαμε λοιπόν και από αυτό το λόφο της Αλεξανδρούπολης. Πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά και σε ζωντανή εικόνα μέσω webcam. Τα γρεβενά μας καλούν, η σμίξη γρεβενών. Για να δούμε. Εικόνα τώρα, τέτοια ώρα, μία και μισή. Ωραία. Δεν έχει κίνηση γιατί νομίζω ότι τώρα πια οι άνθρωποι έχουν αποσυρθεί από τις δουλειές τους και έχουν πάει στα σπίτια τους. Ενδεχομένως μας βλέπουν κιόλας. Πάμε στην Μπούντα, στην Πάρο. Σήμερα να ξέρει θα βάλει αέρα πολύ, ήδη έχει βάλει στα νησιά του Αιγαίου. Θα φτάσουμε και 7 και μπορεί και 8 τοπικά. Κουφονίσια, άνω κουφονίσει, απέναντι το κάτω κουφονίσει, λίγο πιο πάνω, μάλλον λίγο πιο κάτω πάμε πια για Σχοινούσα και Δονούσα και την Κέρο βέβαια. Και πεστά Ιωαννίνων, μαύρος ουρανός. Τι να κάνεις, έτσι είναι η Πύρος. Δεν πειράζει. Λοιπόν, φεύγουμε από τα webcam, από τις κάμερες και ερχόμαστε πάλι στο πλατό που έχουμε μια πολύ ωραία από όλες τις απόψεις καλεσμένη σήμερα για να μας μιλήσει για το Φερέικο. Όχι. Ποιος ήρθε? Είναι αυτόν που φέρνει που φέρει τον Νίκο, το σπίτι του δηλαδή. Ακριβώς. Και που θα μπορούσε και ποιος άλλος, το Σαλιγκάρι. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Γεια σου Μαρία Βλάχου. Συγκινητικά όμορφες οι εικόνες που είδαμε από τους τηλεθεατές και συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναδεικνύετε έτσι την Ελλάδα μας. Και συγχαρητήρια και για σένα, για αυτά που έχεις κάνει, γιατί είσαι μια κοπέλα η οποία ζούσε πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Τι δουλειά έκανες? Μεταφράστρια, καθηγήτρια σε διάφορα πανεπιστήμια έξω. Σε ποια χώρα? Έχω ζήσει Τουρκία, Πορτογαλία, Ιταλία, Βέλγιο, Ελβετία, αλλά ήθελα να επιστρέψω στην Ελλάδα μας. Και ως μεταφράστρια έτσι για περίεργα, πόσες γλώσσες μιλάς? Μιλάω 9. 9 γλώσσες? Ναι. Και τη γλώσσα του Σαλιγκαριού. Κι όμως ασχολούμαι με το Σαλιγκάρι που δεν μιλάει και δεν ακούει. Άρα έχω τις κεραίες που είναι μόνο για να βλέπει. Βλέπει όμως μια χαρά. Λοιπόν Μαρία, πες μας λίγο πώς εμφανίστηκαν τα Σαλιγκάρια στη ζωή σου? Εμφανίστηκαν ένα βράδυ ενώ έτρωγα σε ένα εστιατόριο στην Ελβετία Σαλιγκάρια. Μου τηλεφώνησε η αδερφή μου η οποία βρισκόταν στην Ελλάδα και όταν της είπα πόσο κόστιζε ένα πιάτο Σαλιγκαριών, που έκανε ούτε λίγο ούτε πολύ 37 ευρώ, μάλιστα, μου είπε αν είναι τόσο ακριβά γιατί να μην βγω έξω στον κήπο μας να μαζέψω κάποια Σαλιγκάρια, εφόσον βρέχει κιόλας τώρα στην Κόρινθο, και να τα στείλουμε στους Ελβετούς. Άρα ξεκινήσαμε από το μηδέν. Μέσω ενός αστείου, αυτό μας έδωσε το έναυσμα και στις δυο μας να έρθουμε στην Ελλάδα και να αποκατασταθούμε επαγγελματικά. Η αδερφή σου με τι ασχολείται μέχρι τότε? Και εκείνη με ξένες γλώσσες, μιλάει εξίσου 6, δούλευε σε διάφορα φροντιστήρια ξενοδοχείων. Φροντιστήριο. Ωραίο. Και το υπέροχο θα πρέπει να πούμε για αυτό το κορίτσι που βλέπετε εδώ, που θα μας πει τώρα την ιστορία του, είναι ότι μέσα σε πολύ λίγα χρόνια εκείνη και η αδερφή της βραβεύτηκαν ως οι κορυφαίες εκτροφής αλγκαριών στον κόσμο. Ναι, αλλά προτρέχεις.
Όχι, θέλω να σα πω μια τυχαία ιστορία εδώ. Όχι, αυτά, άσε να μα πει. Για να παίρνουμε, γιατί κοίταξε. Όταν ξεκινά και ακούει άλλο, πήρε βραβείο, λέει αμάν, βουνό. Ενώ από ό,τι φαίνεται η ιστορία του δεν είναι του βουνού. Αμάν, εύκολα. Όχι, δεν ήταν εύκολα, δεν είναι εύκολα και το ξέρουμε ότι δεν θα είναι εύκολα. Αλλά η πλήση επιτυχία κρύβεται στην απόφαση. Οπότε από εκεί και πέρα λοιπόν. Ακριβώ. Είναι ώσπου να πάρει το πρώτο. Να κάνει το πρώτο βήμα, ώσπου να πάρει το ρίσκο. Μετά τα επόμενα βήματα έρχονται. Ξεκίνησαμε έναν αγώνα δρόμου, μια τεράστια έρευνα αγοράς. Εγώ λόγω του ότι βρισκόμουν στο εξωτερικό επισκέφθηκα και διάφορα εκτροφεία, εταιρείες να δω αν όντως υπάρχει αγορά για το σελγκάρι. Γιατί ναι, μεν ξέραμε ότι ανήκει στην γαστρονομική μας παράδοση, αλλά δεν γνωρίζαμε τουλάχιστον εγώ και η αδερφή μου για το πόσο το χρειάζονταν στο εξωτερικό. Διατροφικά τι αξία έχει το σελγκάρι? Είναι καλύτερο ακόμη και από το ψάρι. Σκεφτείτε ότι κάνει πάρα πολύ καλό και σε καρδιοπάθειες, σε ρευματοπάθειες, σε παθήσεις στομάχου. Μπορούν να το καταναλώσουν και οι διαβητικοί. Περιέχει το 80% είναι νερό, περιέχει πολλές πρωτεΐνες και ωμέγα 3 λιπαρά οξέα που είναι ωφέλιμα για τον οργανισμό. Άρα δεν είναι απλά ένα νηστίσιμο προϊόν, αλλά είναι ένα προϊόν το οποίο είναι υγιεινό και διαιτητικό. Μήπως τελικά εκεί κρύβεται το μυστικό της κριτικής διατροφής? Φυσικά. Οι κριτικοί φημίζονται για τη μακροζωία τους και ένας από τους λόγους είναι ότι καταναλώνουν τους χοχλιούς, όπως το λένε. Με πατατούλα, με κολοκυθάκι, γιάννη, έχει με μάραθο. Εκατοντάδες συνταγές. Μαρία, πες μου λίγο, πόσο χώρο χρειάζεσαι για να φτιάξεις ένα εκτροφείο σαλιγκαριών? Δηλαδή, αν έχω ένα στρέμμα που κάνει, το έδαφος που απαιτείται, τι προδιαγραφές πρέπει να έχει, τι στοιχεία δηλαδή είναι αυτά που θα μπορούσαμε να καλλιεργήσουμε παντού στην Ελλάδα σαλιγκάρια, να εκτρέψουμε μάλλον, γιατί δεν καλλιεργούνται. Σωστά. Το κλίμα μας ευνοεί γενικά, αλλά θα πρέπει να ξεκινήσουμε αρχικά με μία ανάλυση εδάφους, όπως και ανάλυση νερού, γιατί μην ξεχνάμε ότι το σαλιγκάρι χρειάζεται νερό. Mm-hmm. Η έκταση δεν είναι μεγάλη, δηλαδή θέλουμε στα 5 στρέμματα περίπου, έτσι ώστε να έχουμε και κάποια απόδοση. Το ένα στρέμμα δυστυχώς είναι μόνο για προσωπική κατανάλωση. Άλιστα. Και φυσικά μας θέλει εκεί, δηλαδή το σημαντικότερο σε αυτή τη δουλειά, γιατί πρόκειται για χωράφι. Mm-hmm. Είναι μια εργασία που θέλει τον άνθρωπο, έχει να κάνει με τις κλιματολογικές συνθήκες. Άρα το βασικότερο είναι η διαχείριση. Μας θέλει εκεί, όπως κάθε δουλειά άλλωστε. Και πώς ξεκινάς τώρα εσύ, πώς γίνεται η αρχή? Δηλαδή βάζεις τα σαλιγκάρια και περιμένεις? Η χρόνια είναι διαφορετική. Περιμένεις, τι γίνεται ακριβώς? Περιμένεις, θα πρέπει το σαλιγκάρι να βρει τον παράδεισό του εκεί. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει εμείς να το έχουμε κάνει, να έχουμε κάνει ανάλυση εδάφους του νερού, να του δώσουμε τα κατάλληλα φυτά που θέλει να φάει. Τρώνε διάφορα κυπευτικά φυτά. Μαρούλια και... Μαρούλια, ναι, κοκκινογούλια, καρότα, κολοκύθες, γενικά γλυκά φυτά, κυπευτικά. Και ένα στρέμμα λοιπόν, βάσεις... Ένα στρέμμα. Ναι. Πόσα κιλά σαλιγκαριών θα σου δώσει το χρόνο και πώς αυτά μετά, όταν το διαχειριστείς στην αγορά, σου βγάζουν και κέρδος? Το κέρδος θα πρέπει να περιμένουμε. Για να φτάσουμε κάποια στιγμή. Γενικά σε αυτή τη δουλειά, όπως και όλες τις αγροτικές εργασίες, ναι, χρειάζεται υπομονή για να έχει σωστή απόδοση. Τα πρώτα 3 χρόνια η απόδοση είναι μικρότερη φυσικά. Ένας μέσος όρος είναι τα 800 κιλά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι όλοι βγάζουν 800 κιλά. Mm-hmm. Εμείς πολύ συχνά αναφέρουμε σε όποιον έρχεται να ενημερωθεί δωρεάν σε εμάς ότι μπορεί να είναι μηδέν, διότι αν κάποιος είναι στην Αθήνα και έχει το εκτροφείο του σε κάποια άλλη περιοχή και δεν το επιβλέπει, λογικό είναι να πεθάνουν τα σαλιγκάρια. Άρα χρειάζεται να είναι κάποιος εκεί να τα επιβλέπει και να κάνει τις κατάλληλες εργασίες στον κατάλληλο χρόνο. Εχθρός των σαλιγκαριών, συγγνώμη Πετρό, εχθρός των σαλιγκαριών, εκτός από τις καιρικές συνθήκες που φαντάζομαι ότι αζορίζουν, ποιος είναι, τα ζώα, είναι τα πουλιά? Πολλά, είναι τα τροκτικά, είναι τα πουλιά, αλλά ο βασικότερος εχθρός είναι ο άνθρωπος. Α. Η διαχείριση που τους κάνουμε εμείς. Μάλιστα. Πότε γίνεται η αναπαραγωγή? Η αναπαραγωγή γίνεται την άνοιξη ή και τον Σεπτέμβριο, το φθινόπωρο. Τα σαλιγκάρια κοιμούνται, πέφτουν σε νάρκη, είτε είναι χειμέρια είτε είναι θερινή. Άρα πηγαίνουμε ανάλογα με τις κλιματολογικές συνθήκες. Και διαφέρει φυσικά από τόπο σε τόπο, διότι στην Ελλάδα βλέπουμε ότι διαφέρουν και οι θερμοκρασίες από την Κρήτη έως και την Αλεξανδρούπολη. Όταν πέφτουν σε χειμερία νάρκη, κλείνουν και την πόρτα. Ακριβώς. Βγάζουν αυτό το επίφραγμα, η πορτούλα τους, ναι, και κοιμούνται. Έχουν κλειδώσει εκεί. Και μπορεί να μείνουν έτσι μήνες. Αυτό είναι το παχύρευστο σάλιο του σαλιγκαριού που τα προστατεύει από όλα. Ε. Είναι το μαγικό. Ναι, ακριβώς. Είναι ασβεστούχο, ναι, το σαλιγκάρι περιέχει από αυτά. Αυτά που έχεις φέρει εσύ τώρα εδώ. Είναι όλα ξύπνια, κοιμούνται.
Πώς, σε τι κατάσταση είναι αυτά γενικώς? Αυτά εδώ είναι τα φρέσκα σαλιγκάρια, τα οποία κοιμούνται. Έτσι εξάγονται κιόλας. Υπάρχει κανένα που να έχει ξυπνήσει τέτοια ώρα, γιατί έχουμε γύρισμα. Ενημερώστε κάποιο σαλιγκάρι, παρακαλώ. Για να ξυπνήσει, χρειάζεται να του ρίξουμε νερό. Γι' αυτό και βγαίνουν με τη βροχή τα σαλιγκάρια. Αλλά εκτός από το φρέσκο που γνωρίζουμε όλοι, το οποίο απαιτεί και μια διαδικασία, η οποία είναι χρονοβόρα για να τα μαγειρέψουμε, υπάρχουν και συσκευασμένα πλέον, τυποποιημένα και ψυγμένα, αλλά και σε κονσέρβες. Ωραία, εγώ θα την κάνω τώρα τη χαζή ερώτηση, καθότι. Αν η ερώτηση δεν είναι χαζή. Είναι χαζή, είναι, εντάξει. Ενδεχομένως να μην είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αυτά που πρέπει να τρώμε είναι τα φρέσκα σαλιγκάρια. Και πώς ξέρουμε ένα σαλιγκάρι ότι έχει πεθάνει? Γελάς, είδες που γελάς? Δεν γελάς, αψού έκανε. Εσύ, παιδί μου, όχι, δεν γελάει κανείς. Δεν μας επηρεάζει αν θα είναι φρέσκο ή αν θα είναι τυποποιημένο. Τα τυποποιημένα σίγουρα έχουν μεγαλύτερη ασφάλεια, διότι έχουν περάσει και από διάφορους ελέγχους υγειονομικούς, κτηνιατρικούς. Κάνεις και τέτοιους κτηνιατρικούς στο σαλιγκάρι? Φυσικά, είναι ζώο το σαλιγκάρι, ακόμη και αν είναι μικρό. Για το φρέσκο όμως, αν θέλουμε να δούμε αν είναι κάποιο έχει πεθάνει ή όχι, απλά τα βάζουμε στον νηπτήρα. Κάτω από το νερό, περιμένουμε να βγάλουν τα κεφαλάκια τους. Και όποιο δεν βγάλει το κεφάλι του, παραμείνει στο κέλυφός του, πάει να πει ότι δεν θα πρέπει να καταναλωθεί. Εσείς δεν ήταν χαζή ερώτηση. Καθόλου χαζή δεν ήταν η ερώτηση. Δεν είστε καθόλου με τα σαλιγκάρια, γιατί είναι ζωντανά. Μπορεί να δεθείς. Να δεθείς. Τι ως κατοικίδιο? Το αγαπάς φυσικά και το αγαπάς ως κατοικίδιο, διότι είσαι αναγκασμένος να μάθεις τα πάντα για αυτό. Άρα λογικό είναι ότι όσο περισσότερο το γνωρίζεις, καταλαβαίνεις ότι είναι και αυτό ένα ζώο, ασχέτως αν είναι μικρό, έχει και αυτό τις ανάγκες του, θέλει την περιποίησή του. Είναι βέβαια δύσκολο να δεθείς με ένα μόνο, διότι είναι εκατομμύρια τα σαλιγκάρια τα οποία έχουμε. Είναι και μοναχικά λίγο, είναι η αλήθεια. Εγώ έχω τη Σάλη και τον Γκάρι, δύο μόνο σαλιγκαράκια στο σπίτι μου και έχω δεθεί με αυτά. Okay. Τα οποία αν τα αφήσει, ζουν καμιά 15 χρόνια. Πόσο ζουν? Ζουν έως και 7 χρόνια. Μέχρι και 7. Ναι, έως και 7 χρόνια. Κάπου μου είχαν πει ότι ζουν πολύ, αλλά δεν ξέρω σίγουρα αν ισχύει το ότι είναι ερμαφρόδιτα. Είναι ερμαφρόδιτα τα σαλιγκάρια. Ναι. Πάνε μεταξύ τους, δεν έχουν. Έχουν και τα δύο γεννητικά όργανα, και τα θηλυκά και τα αρσενικά. Τα έχουμε λύσει αυτά τα ζητήματα δηλαδή. Να σου πω, είπαμε πού εξάγουμε. Πού εξάγουμε τώρα εμείς? Εξάγουμε σε διάφορες χώρες. Και τι ποσότητες, τι βγάζουμε? Σε 11 χώρες συνολικά. Ναι. Οι βασικές μας αγορές είναι στην Ευρώπη. Είναι η Ιταλία, η Ισπανία και η Γαλλία. Φέτος, 2013, μάλλον 2014, οι εξαγωγές μας αγγίζουν τους 600 τόνους. Πόση παραγωγή δηλαδή ουσιαστικά είναι, πόσοι βγάζουν 600 τόνους? Θα σας πω, η παραγωγή που είναι στην Ελλάδα, που συνεργάζονται μαζί μας, με στην οικογένειά μας είναι 178. Υπάρχουν επίσης 5 οικογένειες στην Κύπρο και μία στη Γερμανία. Αυτή τη στιγμή εξαπλώνονται οι οικογένειες αυτές και σε άλλες χώρες σιγά σιγά. Και μην ξεχνάμε ότι το σαλιγκάρι, εκτός από την εκτροφή σαλιγκαριών που κάνουμε εμείς ολοκληρωμένου βιολογικού κύκλου, υπάρχει στην Ελλάδα και στη φύση. Δηλαδή είναι ένα δώρο που το έχουμε στη χώρα μας. Ερώτηση. Αυτό είναι μια μερίδα για πόσα άτομα? Αυτό είναι ένα κιλό, το οποίο σημαίνει ότι περιέχει 80 με 82 τεμάχια περίπου. Ναι. Το πόσα άτομα μπορούν να το καταναλώσουν εξαρτάται από την όρεξη. Βάλε δηλαδή και μένα μέσα, θα και κουμπλή. Ναι, για 4 άτομα θα έλεγα. Η μερίδα, την οποία καθορίζουν οι Γάλλοι, αποτελείται από 12 τεμάχια. Αυτό όμως δεν συμβαίνει στην Ελλάδα φυσικά. Μια μερίδα μπορεί να έχει και 20 τεμάχια. Πόσο κοστίζουν αυτό σε λιανική? Γύρω στα 8 ευρώ πολλούνται στην Ελλάδα, και στο εξωτερικό μπορούμε να δούμε τις τιμές ακόμη και 10 ή και 12 ευρώ το κιλό. Σκεφτείτε τι βγάζει ο Γάλλος τώρα που το πουλάει αυτό που του κοστίζει 8 ευρώ και πουλάει τη μερίδα 37. Δηλαδή, αναλογιστείτε μόνο αν αυτό το πιάτο κατακλείσει τις ελληνικές κουζίνες μας. Και εκεί ήρθε και η Μαρία. Που έρχονται οι τουρίστες και μπορούν να δοκιμάσουν στην Ισπανία. Μέσα σε 5 δεύτερα, ένα μυστικό για τα σαλιγκάρια, κάτι εντυπωσιακό τελευταίο που δεν ξέρουμε. Εντυπωσιακό για τα σαλιγκάρια. Όχι. Ότι μπορεί να είναι αργά, αλλά μέσα σε μία ώρα μπορούν να κάνουν 4 μέτρα. Α, ναι. Ναι. Ωραία. Και να πούμε βέβαια ότι η Μαρία κέρδισε μαζί με την αδερφή της το 2013 αυτό που έλεγε ο Πέτρος νωρίτερα, το Ευρωπαϊκό Βραβείο, και έχουν καταταγεί ανάμεσα στις 40 επιχειρηματίες όλο τον κόσμο κάτω των 40 ετών. Ναι. Για περισσότερες πληροφορίες θα την βρείτε στο ίντερνετ, Μαρία Βλάχου. Εκτροφή σαλιγκαριών. Δεν έχει κι άλλη. Λοιπόν, Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Να σε καλά, Μαρία. Καλή συνέχεια. Και από τη Μαρία και την αρχαία Κόρινθο, να σας πούμε ότι εσείς μπορείτε, αν θέλετε, να ταξιδέψετε στην Ερίκουσα, νησί με τα Ερίκια. Στα Διαπόντια νησιά, βόρεια της Κέρκυρας, δίνουμε ένα τρίμερο για δύο άτομα φυσικά, με πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό και ακτοπλοϊκό.
Στέλνετε στο κινητό σας γραφτε Ελλάδα, στέλνετε κοινό το μηνυματάκι σας αποστολή στο 54160 χρέος απλού μηνύματος. Στο τέλος της εκπομπής η κλήρωση βεβαίως ισχύει ότι είστε προσκεκλημένοι εδώ στο στούντιο να έρθετε μαζί μας, εδώ με όλους τους συνεργάτες μας, να μας παρουσιάσετε τον τόπο σας, τα προϊόντα σας, τις ιστορίες σας, τι ενδιαφέρον έχετε να μας πείτε από την πατρίδα σας. Σας περιμένω λοιπόν, για στείλτε το email epi@menumeellada.eu. Και θα φύγουμε κατευθείαν μέσω Skype να κάνουμε μια βόλτα προς το Κόρθι της Άνδρου μας. Τα έλεγε προχτές η Κλήρωση Βανιτίδου για τις γριές στο πίδημα, αλλά το Κόρθι, πιστέψτε με, δεν είναι μόνο οι παραλίες του. Αυτός ο μικρός όρμος νοτιοανατολικά της Άνδρου, νότια της χώρας, αλλά όχι τόσο εύκολο να φτάσετε εκεί, γιατί πρέπει να διανύσετε ολόκληρο το βουνό, είναι ένας μικρός παράδεισος για όσους θέλουν να ξεχαστούν στον χρόνο. Να μην τα λέω εμείς, ο Γιάννουλης Λαούδης, που είναι κάτοικος του όρμου και πολύ τον ζηλεύουμε, Κορφίου, είναι μέσω Skype στην παρέα μας. Γεια σου αγαπητέ Γιάννουλη. Καλώς το να. Καλησπέρα από την Αχώτσα του Αιγαίου, από την Άνδρο μας, από το Κόρθι. Πώς είναι ο καιρός σήμερα εκεί? Ξεκίνησε πολύ καλός ο καιρός το πρωί, με ελαφρύ νότιο αεράκι, αλλά σιγά σιγά φορτσάρει ο καιρός. Το πάει σε δυτικό τώρα. Φρεσκάρι, φρεσκάρι. Αλλά είστε προστατευμένος όρμος εκεί στο Κόρθι, Γιάννουλη. Γι' αυτό είχατε και λιμάνι παλιά, έτσι. Ακριβώς, το Κόρθι παλιά ήταν ένα εμπορικό λιμάνι, πολύ παλιά. Και είχε σύνδεση με τον Πειραιά. Τώρα με τι ασχολείται ο κόσμος εκεί, με τι ζείτε? Ζούμε κυρίως από γεωργία, οικοδομή, πάρα πολύ οικοδομή και πάρα πολύ ναυτική ως επιτροπλίστων. Παραμένει η ναυτική της Άνδρου. Βέβαια, βέβαια, βέβαια. Πληρώματα έτσι, όχι εποπλιστές. Ναι, ναι, ναι. Όλα τα είχε το νησί. Εποπλιστές είναι η χώρα, είναι πρωτεύουσα μεριά. Είπες και οικοδομή. Οικοδομή, βέβαια, μία σημείωση. Λόγω της κρίσης, οικοδομή που είναι ένας βασικός πυλώνας οικονομίας μας. Έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Σε όλα τα νησιά. Και μάλιστα πολλές, πολλοί και ξένοι αλλοδαποί εργάτες που ζούσαν ενταγμένοι στις κοινωνίες των νησιών, απασχολούμενοι σε οικοδομές και αγροτικές εργασίες, εγκαταλείπουν πλέον και γυρνάνε στις χώρες τους γιατί απλά δεν έχουν δουλειά. Παρ' όλα αυτά. Το 2012 ειδικά. Ναι. Είχαμε μεγάλη μεταφορά αλλοδαπού πληθυσμού. Γιάννουλη, τι κάνουμε. Κυρίες τους λόγου εκεί του με τα παραδοσιακά προϊόντα που έχετε, θυμάμαι πολύ δραστήριες. Το έχετε μάθει και αυτό βλέπω. Είχαμε έρθει με τον φίλο τον... τον Γιώργο. Τον Γιώργο, πριν από 4-5 χρόνια και είχαμε πέρασει πάρα πολύ ωραία στο Κόρθι, γιατί είναι ένα πολύ όμορφο χωριό. Και φυσικά θα ξεχνούνται αυτά. Θα μας ξανάθετε φυσικά. Βέβαια. Και οι κυρίες αυτές είναι πάρα πολύ δραστηριές. Η πρόεδρος είναι η Χρύσα Παπαϊωάννου και πουλάνε δόξα προϊόντα κυρίως γλυκά του κουταλιού. Κυρίως. Το καλύτερο σας ποιο είναι εκεί? Κοιτάξτε, τα καλύτερα είναι, νομίζω εγώ, έτσι. Εσύ. Αμυγδαλωτά, καλτσούνια και παστέλι. Είναι πάρα πολύ καλά. Τα ζαχαροπλαστεία φροντίζουν να έχουν όλα ντόπια προϊόντα και νομίζω το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί η Άνδρος έχει πάρα πολύ καλό μέλι. Όντως. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια. Α πούμε, εκεί δίπλα βρίσκεται τη γριά στο πίδημα, έτσι δεν είναι, η παραλία. Δίπλα, αν κοιτάξετε ένα βουναλάκι, ένα λόφο που φαίνεται, είναι ακριβώς από πίσω. Ακριβώς από πίσω. Τελικά εσύ έχεις την εξήγηση γιατί λέγεται έτσι παραλία? Κοιτάξτε, υπάρχουν πάρα πολλές. Είναι μεγάλος τρύλος. Γιατί τα κουβεντιάζαμε εδώ τις προάλλες. Το θυμάμαι, το έχω ακούσει. Είναι πολλές εκδοχές. Αυτή που έχει επικρατήσει ανά το καιρό είναι ότι αυτή η γριά μαρτύρησε το μυστικό πέρασμα που υπήρχε προς το κάστρο. Γιατί αν δείτε στο βουνό, δεν ξέρω αν φαίνεται ψηλά, υπάρχει ένα κάστρο. Και υπήρχε λοιπόν ένα μυστικό πέρασμα διαμέσου του βουνού αυτού, το οποίο κατέληγε σε μία παραλία. Η γριά λοιπόν αυτή μαρτύρησε το πέρασμα και μετά από τον καημό της, από τις τύψεις. Και μαρβάρωσε. Και έμεινε ένας βράχος πέτρινος, ο οποίος λέγεται τη γριά στο πίδημα. Είναι εύκολη πρόσβαση. Πολλές εκδοχές που υπάρχουν. Γιάννουλη, είναι εύκολη πρόσβαση στην παραλία αυτή που την έχουμε δει πάρα πολύ, αλλά φαντάζει έτσι λίγο απόμακρη. Πώς πας εκεί, με τα πόδια, με αυτοκίνητα, με τι? Δεν είναι πάρα πολύ εύκολη. Είναι αρκετά ομαλή. Δηλαδή, μέχρι ένα σημείο πηγαίνει άσφαλτος, μετά έχει γύρω στα 2 χιλιόμετρα περίπου χώμα, αλλά φατημένο, δηλαδή δεν υπάρχει πρόβλημα. Και μετά υπάρχει ένας βράχος, σκαμμένος, ήπιος βράχος,
στο οποίο δεν είσαι παραλία. Αλλά κοιτάξτε, για τόσο παραλία πρέπει να έχει λίγο έτσι σα πέντε. Να υπάρχει και λίγο. Ξέρετε. Κοίτα, δεν ζητάμε τα εύκολα. Ακούνε, δεν ζητάμε τα εύκολα και το ξέρει τώρα αυτό. Εντάξει, να, θα πάμε και στα. Να είστε σίγουροι όμω ότι η παραλία αποζημιώνει για τα λεωφορεία αυτή που θα υποστηρίξει. Και δεν μου λε, Βρεγιάννη, κάτι ακόμα. Επειδή ακριβώ από πάνω σα έχετε αυτό το υπέροχο ορεινό όγκο που έχει και αυτέ τι χαράδρε και τα. Αγκάκι το μικρό. Πεζοπορικά μονοπάτια υπάρχουν, ναι, είναι ανοιχτά, καθαρά. Υπάρχουν πάρα πολλά. Υπάρχουν και κάποιοι εθελοντές εδώ πέρα, οι οποίοι καθαρίζουν κάθε Κυριακή τα μονοπάτια και πρέπει να τους χαρούμε για το που κάνουν. Ναι. Και υπάρχουν τα ποτάματα, τα οποία είναι ένα φυσικό μουσείο πλέον. Είναι καταπληκτικό. Υπάρχουν πάρα πολλοί νερόμυλοι. Ναι. Όντως, πολύ ωραίοι. Περιστεριώνες και νερόμυλους, μεγάλη παράδοση. Νομίζω γύρω στους 20, οι οποίοι μερικοί διασώζονται ακόμα. Ναι. Γιαννούλη. Αν ξαναρείτε και άλλοι υπάρχουν, από πείτε μου. Πες μας ένα παραδοσιακό φαγητό, πες μας μια άλλη παραλία, από εκεί τι άλλο πρέπει να ξέρουμε, μιας που κάναμε τώρα τη βόλτα μας προς τα μέρη σας. Παραδοσιακό, τι άλλο, φουρτάλια θα πω. Καλά. Το συζητάμε. Κλασικά. Αλλά πες τι είναι, για κάποιον που δεν ξέρει και την άκουσε τώρα. Φουρτάλια είναι μια βόμβα διατροφική. Όντως. Έχει μέσα πατάτες, λουκάνικα, αυγά, δυος, μπουγάλα και άλλα μυστικά τα οποία ποικίλουν από σπίτι σε σπίτι. Όσο πιο ψηλή πίτα, τόσο... γιατί δεν τη λέμε πια ομελέτα, όσο πιο ψηλή, ξέρεις, τόσο πιο γεμάτη είναι μέσα. Είναι δείκτης συγκεκριμένος ότι είναι. Και να ξέρετε, υπάρχουν πολλές παραλλαγές. Με κουκιά, με κρεμμύδι μέσα και πολλές άλλες. Εντάξει, άμα θες να με σκοτώσεις εμένα, δώσ' μου με τα κουκιά. Λοιπόν, Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι, σοβαρά το λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Λοιπόν, να είστε καλά. Φυσικά σας περιμένουμε, έτσι, σας περιμένουμε. Γιαννουλή, ξέρεις κάτι, θέλω να κάνουμε και μια σύνδεση μελλοντικά, να μιλήσουμε λίγο και για τον κόσμο που έζησε τα γυρίσματα της Μικράς Αγγλίας. Αργότερα. Χωράει μεγάλη κουβέντα. Θα την κάνουμε την κουβέντα. Είναι στη διάθεσή σας. Γιατί σε ιστορικά. Να είστε εδώ κι εσείς. Για να αρχίσει να το ψάχνεις λιγάκι, να δούμε ποιοι παίξανε, τι γίνεται. Τους ανθρώπους που υπήρχαν ή έχουν επαφή με την περίοδο εκείνη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εμείς. Να είστε καλά. Και πάμε σιγά σιγά προς τα Στήρα, πάμε προς την Εύβοια, να δούμε μια πολύ ωραία ιστορία εκεί στην νότια Εύβοια στα Στήρα. Βρετανοί που ήρθανε στο νησί, φτάσανε στα Στήρα και φυσικά όπως καταλαβαίνετε ερωτεύτηκαν την περιοχή, άφησαν την πατρίδα τους και μείνανε εκεί. Και δραστηριοποιούνται σήμερα στα Στήρα. Περνάς πολύ εύκολα από την Αγία Μαρίνα, απέναντι είναι το ferry boat. Έτσι, και μην μείνετε εσείς. Δεν μιλάμε μόνο για τα νέα Στήρα που έχουν την παραλιακή έτσι, έξοδο. Το χωριουδάκι πάνω στο βουνό είναι όλα τα λεφτά. Να σας το πω απλά και λαϊκά. Λοιπόν, Βρετανοί και όχι μόνο, εμείς είχαμε συναντήσει πολλές φορές εκεί κόσμο και είναι ξέρετε για μια καλή ευκαιρία να κάνετε βόλτα στα Στήρα, στα Πέριξ και με αυτοκινούμενο. Για δοκιμάστε το. Πάμε. Κόντευε 2 η ώρα και στην πλατεία του χωριού στα Στήρα όλα ήταν ήρεμα. Τα παιδιά είχαν τελειώσει το σχολείο και οι περισσότεροι χωριανοί είχαν πάει για μεσημεριανή σιέστα. Οπότε, ευκαιρία για εξερεύνηση. Τα Στήρα είναι χτισμένα αμφιθεατρικά και διατηρούν το παραδοσιακό χρώμα τους. Η εκκλησία της Παναγιάς είναι αφιερωμένη στη γέννηση της Θεοτόκου και τον Ευαγγελισμό. Και εκεί, μέσα στη μεσημεριανή ραστόνη, να σου μια παρέα Βρετανών που γνωρίζουν τα Στήρα σαφώς καλύτερα από μένα και ας τα έχω επισκεφθεί άλλη μια φορά. Όλοι τους μένουν μόνιμα στην ευρύτερη περιοχή. Ψυχή της πολυμελούς παρέας, η Μαρία, που άφησε την Αγγλία, αγόρασε σπίτι εδώ και απολαμβάνει τις ομορφιές της περιοχής εδώ και 12 χρόνια. Έχω μεγάλο... μεγάλο κήπο, έχω παρέα εδώ, έχω πολύ πράγματα. Δουλεύει στην αρχή. Κίνηση. Ο Βίλιαμ έχει και αυτό σπίτι στην περιοχή.
Είμαι επαγγελματίας καπετάνιος για πάνω από 30 χρόνια. Έψαχνα ένα χώρο για να βολευτώ, να ράξω, να εγκατασταθώ εδώ, στην Εύβοια. Ήθελα να είναι κοντά στο αεροδρόμιο, κοντά στην πόλη. Τα πάντα είναι σε απόσταση 2 ώρων. Εδώ, στην Νότια Εύβοια, βρήκα αυτό που ζήταγα. Είναι η τέλεια επιλογή για μένα. Έτσι εγκαταστάθηκα σε αυτό το κομμάτι του νότιου παραδείσου. Όμορφες παραλίες, υπέροχοι άνθρωποι, σπουδαία φιλοξενία, καλοί φίλοι, καταπληκτική παρέα. Ενθαρρύνω τους τουρίστες να έρθουν εδώ, να φέρουν κόσμο, φίλους. Γοητευμένη με την ομορφιά του τόπου και η Μπάρβαρα, αλλά και ο Νίκο. First, I was looking for a house in Greece. Πρώτον, να σας πω ότι έψαχνα ένα σπίτι στην Ελλάδα, όχι κάπου συγκεκριμένα. Στην Πελοπόννησο, ίσως, σκεφτόμουν. Ήρθα στην Εύβοια και βρήκα ένα μέρος άθικτο, αυθεντικό, όχι κοσμικό, κάτι που είναι σημαντικό για μένα. Είναι εύκολα προσβάσιμο από παντού. Έτσι, αγόρασα ένα σπίτι εδώ, στην Εύβοια, και έρχομαι το μισό χρόνο και τον άλλο μισό μένω στη Βρετανία και δουλεύω. Θα το επαναλάβω. Είναι ένα γνήσιο, όμορφο μέρος. Very unspoiled. Είμαστε εδώ γιατί είμαστε συνταξιούχοι και θέλαμε ένα μέρος που δεν είναι καλεσμένο, με ησυχία και μας αρέσει πάρα πολύ εδώ γιατί υπάρχει ωραίο κόσμο. Οι άνθρωποι είναι πολύ καλοί και φιλικοί. Αυτή η πολυμελής παρέα των Βρετανών προσφέρθηκε να μας ξεναγήσει μέσα από τα στενά, καλντεριμωτά δρομάκια στο χωριό. Μαζί μας και ο Βαγγέλης και προορισμός είναι Γαλιβρύση. Ένα μαγευτικό τοπίο με τρεχούμενα νερά και δροσερά πλατάνια. Προσφέρει στον επισκέπτη μοναδική ευχαρίστηση. Μέρη, καλώς ήρθες με την παρέα σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για τους φίλους σου λοιπόν, βρισκόμαστε στη Μεγάλη Βρύση των Στήρων. Ναι, η οποία είναι από την τουρκοκρατία φτιαγμένη αυτή εδώ. Αλλά και στην αρχαιότητα υπήρχε το Ασκληπιείο των Στήρων εδώ. Με τον περίφημο αρχαίο γιατρό Διοκλή που ήταν στην Κάριστο. Okay. Προσπαθούμε να είμαστε φιλόξενοι, να στείνουμε ό,τι μπορούμε από τα παλιά, όπως γνωρίζεις, τα καζανέματα και την πίτα την οποία φτιάχνουμε. Έτσι λοιπόν ο κόσμος να φύγει ευχαριστημένος και να θυμάται πάντα τα Στήρα. Η πλατεία της Μεγάλης Βρύσης είναι γεμάτη πλατάνια και τρεχούμενα νερά. Ειδικά αυτός εδώ πλάτανος, εγώ τον μέτρησα γύρω στα 10 μέτρα. Οι ντόπιοι λένε ότι είναι αιωνόβιος, είναι υπεραιωνόβιος, ίσως να φτάνει και τα 200 χρόνια. Από αυτό το πλακόστρο το μονοπάτι, οι επισκέπτες έχουν πολλές επιλογές. Η μία είναι να πάνε στα βρακόσπιτα. Οι άλλοι να συνεχίσουν για τα αρχαία λατομεία. Και οι τρίτοι να φτάσουν μέσα από ένα μονοπάτι στο ενετικό κάστρο. Είχε φτάσει απόγευμα όταν ανηφορήσαμε για το τελευταίο σπίτι του χωριού και βγήκαμε για λικεράκι στη βεράντα. Είχα ακόμη πολλά να μάθω για τους ξένους που άφησαν πίσω τις ρίζες τους για να ζήσουν εδώ. Ερχόμασταν με τη γυναίκα μου στην Ελλάδα για διακοπές για αρκετά χρόνια και σκεφτόμασταν πόσο ωραία θα ήταν μετά τη σύνταξη να εγκατασταθούμε σε αυτόν τον τόπο. Έτσι το 2010 ανακαλύψαμε την Εύβοια και την αγαπήσαμε. Αγοράσαμε ένα σπίτι εδώ και ερχόμαστε ήδη 4 χρόνια. Και τι να πω, βλέπεις τη θέα, είναι υπέροχα. Το λατρεύουμε. Greece has very different views to English. Η Ελλάδα έχει πολύ διαφορετικές εικόνες από αυτές της Βρετανίας. Μερικές από τις καλύτερες είναι εδώ στην Εύβοια. Με τα βουνά, τη θάλασσα, τις πεδιάδες. Μπορείς να βγεις στη φύση, να περπατήσεις και να δεις τα ζώα, να ακούσεις τα πουλιά, να δεις και να μυρίσεις τα λουλούδια. Να ζήσεις την ημέρα και το βράδυ να χαλαρώσεις και να πιεις το ποτό σου με φίλους. Στη Βρετανία έρχεται το απόγευμα, η νύχτα, δεν μπορείς να καταλάβεις τις αλλαγές. Ούτε ένα ποτό δεν μπορείς να απολαύσεις. Αυτό εδώ είναι το τόπος.
Και εγώ τα ίδια θα πω. Αγαπάμε την Εύβοια, τον καθαρό ουρανό, το ηλιοβασίλεμα, το φαγητό, τους ανθρώπους, γενικώς όλο τον τρόπο ζωής εδώ. Είναι τόσο χαλαρωτικός. Ο Καναδάς έχει μερικές εντυπωσιακές εικόνες, αλλά σε καμία περίπτωση δεν τις ζεις όπως εδώ. Γιατί εδώ έχετε ένα εξαιρετικό κλίμα. Είναι εκπληκτικά, πανέμορφα όλα τα μέρη. Με κάνει και νιώθω ήρεμα, νυφάλια. Είναι παράδεισος για μένα τα αστεία. Σήμερα και η Τετάρτης, επιμένουμε Ελλάδα, κοντεύει 2. Καλή ξεκούραση για εσάς που τώρα φτάσατε στο σπίτι και ανοίξατε την τηλεόραση. Καλώς ήρθατε και στην παρέα μας. Και εμείς συνεχίζουμε με ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Εγώ θέλω να ξέρω αυτοί οι φίλοι οι Βρετανοί και οι Γερμανοί που ζουν στα Στήρα, όταν θα γυρνάνε στις πατρίδες τους, γιατί κάποια στιγμή πάνε να δουν συγγενείς, φίλους, τα σπίτια τους ενδεχομένως, τι βλέπουν από τη χώρα μας στα αεροδρόμια τους. Στο Χίθρο για παράδειγμα, στο Γκάτουικ ή οπουδήποτε αλλού, στη Φραγκφούρτη στο αεροδρόμιο. Έχουν εικόνα της χώρας μας. Υπάρχει κάποιος τρόπος να τους υποδεχθούμε? Υπάρχει παρουσία μας στα αεροδρόμια, εκεί θες να καταλήξεις. Ναι. Υπάρχει άραγε. Για να δούμε. Έτσι να χτυπάει η γλώσσα και να μην βλέπεις το πιές, αλλά να βλέπεις το ψι το ελληνικό και το θου, το θήτα το ελληνικό, στο You are an Athenian. Αγγελική, τι ήταν αυτό που είδαμε? Καλώς όρισες. Perhaps, που λέει και το τραγούδι. You are an Athenian too. Ένας Αθηναίος. TH. Λοιπόν, να σας πω εξ αρχής ότι όσοι ταξιδεύουν από Αμβούργο, Ντίσσελντορφ και Μόναχο, στη Γερμανία επειδή αναφέρθηκες, βλέπουν αυτή την καμπάνια. Πού είναι η Φραγκφούρτη, βρε παιδιά, που έχουν μια δυναμία? Εντάξει, μπορούμε να πάρουμε στο κομμάτι. Όπως επίσης και σε 15 ακόμη αεροδρόμια σε όλο τον κόσμο. 15 διεθνή αεροδρόμια φιλοξενούν αυτή την ευρηματική καμπάνια του Διεθνούς Αερολιμένα Αθηνών, η οποία θα τρέχει καθ' όλη τη διάρκεια του 2014, καλώντας τους ταξιδιώτες από όλο τον κόσμο. Πρέπει να σας πω ότι αυτά τα 18 συνολικά αεροδρόμια που φιλοξενούν την καμπάνια διακινούν ετήσια 170 εκατομμύρια επιβάτες. Άρα τους καλούμε όλους στην Αθήνα για να τους δείξουμε πώς, με ποιο τρόπο μπορούν να είναι και οι ίδιοι Αθηναίοι. Είναι ευρηματική η καμπάνια, κατ' εμέ, γιατί χρησιμοποιεί αυτό που λένε πολλοί άνθρωποι πάρα πολλά χρόνια, ότι οι περισσότερες λέξεις προέρχονται από τις αρχαίες ελληνικές λέξεις. Χωρίς λοιπόν πολύ θόρυβο και χωρίς τόμφο και χωρίς πομπόδεις ανακοινώσεις, έχουν πάρει εξαιρετικά, με εξαιρετικά ωραίο τρόπο, ελληνικές λέξεις, χρησιμοποιώντας τις μέσα σε συνθήματα που μας δείχνουν όλο το κλίμα, το πώς μπορεί να περάσει κάποιος στην Αθήνα. Ιστορία, αρμονία. Μύθος, φιλοξενία και φυσικά παράδεισος και ενθουσιασμός. Εγώ, παιδιά, να σας πω, έτσι που το είδαμε τώρα γρήγορα, ξεχώρισα την εικόνα που είναι το κατεξοχήν κέρασμα, η υποδοχή, το γλυκό του κουταλιού. Του κουταλιού, ε. Ωραία, δεν ήταν? Πολύ καλό, και πολύ έξυπνο, πολύ γλυκό. Ναι, πολύ... και πολλές εικόνες από την καθημερινή πραγματική Αθήνα από που όλοι ξέρουμε. Έτσι, δεν είναι κάτι εξοραϊσμένο. Από την Αθήνα του Αθηναίου, γιατί όπως είδατε, έχει Πάρνηθα, έχει Λίμνη Βουλιαγμένη, στο γλυκό του κουταλιού, την πλάκα την οδό Μνησικλέους. Όπου ξέρουμε όλοι ότι αν θέλουμε να πιούμε έναν ήσυχο καφέ σε μια ωραία γωνιά της πόλης, θα πάμε στην οδό Μνησικλέους, στα Σκαλάκια. Το Σούνιο,
την Πάρνηθα, όπως σας είπα, τη Λίμνη Βουλιαγμένης, όλες τις εικόνες της Αθήνας, καλώντας όλο αυτό το κοινό να έρθει να τη ζήσει. Άλλη μια προσπάθεια για την Αθήνα. Εκεί είναι το ζητούμενο. Το Διεθνές Αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος έχει εδώ και από τον Οκτώβριο, τον περασμένο Οκτώβριο, έχει συνάψει μια συνεργασία, μνημόνια συνεργασίας, με 18 αεροδρόμια σε όλο τον κόσμο. Με στόχο την ενίσχυση της εικόνας της Αθήνας, που είναι και ο προορισμός στον οποίο βρίσκεται. Ακριβώς. Αυτή η καμπάνια λοιπόν θα τρέχει και στη Λατινική Αμερική και στον Καναδά και στις Ηνωμένες Πολιτείες και στη Ρωσία εκτός της Ευρώπης. Λοιπόν, Πέτρο, να καταθέσω μια πρόταση κάποια στιγμή όταν έτσι. Περάσει λίγος καιρός. Να κάνουμε μια ζωντανή εκπομπή από τα σκαλάκια της Μεσικλέως εκεί κάτω από το Γιασεμί. Τι είπες τώρα, Τι είπες τώρα. Δεν ξέρω αν μ' αρέσει. Παραγωγούλα. Δεν ξέρω. Παραγωγούλα. Νομίζω όταν θα είναι αρκετά ζεστός ο καιρός για να μπορέσουμε να πάρουμε όλη τη δροσιά και όλες τις εικόνες από τα λουλούδια, τις ανθισμένες γλάστρες και. Και επειδή μένουμε στην εικόνα μας με Ακρόπολη, θα θέλαμε να ζητήσουμε, αφού ευχαριστήσουμε την Αγγελική Ρίζου πολύ, να τρυπήσουμε, να τρυπάσουμε μέσα στο Μουσείο της Ακρόπολης τώρα και να κάνουμε μια άλλη εικονική περιήγηση. Κοίτα το μουσείο άδειο. Τώρα. Τη χαρά, μια φορά Πέτρο να το δω άδειο, σε ένα γύρισμα που είχαμε κάνει με τον διευθυντή του, τον κύριο Παντερμαλή, και δεν είχε τουρίστες. Ήταν μια Δευτέρα που είναι κλειστό, ή ήταν παλιότερα. Παραμένει νομίζω κλειστό. Όχι τις Δευτέρες, είναι ανοιχτό και τις Δευτέρες. Παλιά ήταν νομίζω κάποια μέρα που είχαμε πάει για γύρισμα. Και ήταν υπέροχο να είσαι εσύ και τα γάλματα. Εσύ τα γάλματα, ησυχία. Αριστούργημα. Ιστορία μπροστά σου. Ακριβώς Παγκόσμια ημέρα. Η Διεθνή ημέρα των μουσείων την Κυριακή στις 18 του Μάη, εκτός από τις εκλογές, πάμε και στα μουσεία για να κάνουμε μια ψηφιακή περιήγηση στα μουσεία μας. Να, πως τώρα μπήκαμε στις Ακρόπολης. Έχεις πάει, έτσι? Έχω πάει. Μπαίνουμε βεβαίως μέσω Google Art Project. Είναι αυτό το project λοιπόν που έχει να κάνει με μουσεία σε όλο τον κόσμο, αλλά και με μουσεία εδώ στη χώρα μας. Το Μουσείο της Ακρόπολης είναι το πρώτο και είναι και πολύ εντυπωσιακό. Κάνουμε και εμείς αυτή τη βόλτα που έκανε και η Ρένια. Και πάμε... να σου πω κάτι. Η Google δεν είναι απρόσωπη, έχει και ελληνικό πρόσωπο. Ναι, έχει ανθρώπους, κανονικά. Και να πούμε καλό μεσημέρι στον κύριο Διονύση Κολοκοτσά, ο οποίος είναι, το πω σε αρχαία ελληνικά, Google Public Policy Manager Greece and Cyprus. Καλά τα πάω. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Τον είμαι άνθρωπος Έλληνα, θα το δούμε στην πορεία. Όπα, καλά ήρθαμε. Καλώς ήρθατε, κύριε Κολοκοτσά. Από πού είστε? Από Κεφαλονιά. Α, Κεφαλονιά. Θα σας λέω Κολοκοτσάτο τότε. Πώς έγινε? Μεγάλη ιστορία. Πάντως για να συνδέσω λίγο με το προηγούμενο ρεπορτάζ που είχατε με τα σαλιγκάρια. Το όνομά μου είναι Ιταλογενές και σχετίζεται με την καλλιέργεια μυδιών. Κάποιος προ-προ-προ. Εκεί πέρα τα κεκτροφεία, βέβαια, ναι, τα γνωρίζουμε. Από θάλασσα μια χαρά. Ναι. Λοιπόν, και πείτε μας λίγο για το Google Art Project. Τι είναι αυτό? Μπορούμε να θέλετε να μιλάμε στον Νικό. Πάμε Νικό. Λοιπόν, το Google Art Project αποτελεί ένα κομμάτι από το τρίπτυχο του Cultural Institute, του Ινστιτούτου Πολιτισμού που έχει κάνει η Google. Φαντάζομαι να γνωρίζετε ότι ο σκοπός της Google, ο σκοπός ύπαρξης, είναι το να κάνει την παγκόσμια πληροφορία διαθέσιμη σε όλους. Και προφανώς ο πολιτισμός είναι αναπόσπαστο και πολύ σημαντικό κομμάτι της παγκόσμιας πληροφορίας. Με αυτή τη λογική, λοιπόν, πριν περίπου 3 χρόνια, ξεκίνησε μια ομάδα μικρή στην Google, θα έλεγα μάλιστα πάνω επιπλέον του χρόνου εργασίας τους, είχαν αυτή τη φοβερή ιδέα να φτιάξουν αυτή την πλατφόρμα. Και πάνω σε αυτή την πλατφόρμα λοιπόν καταλήξαμε αυτή τη στιγμή να έχουμε περίπου 400 φορείς, 400 μουσεία και φορείς πολιτισμού από περίπου 55 χώρες, οι οποίοι εκθέτουν τα αντικείμενά τους, αντικείμενα πολιτισμού, σε πολύ υψηλή ποιότητα και σε ένα περιβάλλον πάρα πολύ φιλικό προς το χρήστη. Τα πάντα, ό,τι υπάρχει μέσα στο μουσείο μπορούμε να δούμε? Αυτό το αποφασίζει το ίδιο το μουσείο, ο ίδιος φορέας. Είναι φωτογραφικό υλικό, γίνεται αυτό? Είναι κλικς δηλαδή αυτά που βλέπουμε προοδευτικά? Μπορεί να γίνεται με δύο τρόπους. Με φωτογραφίες υψηλής ανάλυσης, αλλά επίσης κάποια μουσεία, κάποιοι χώροι έχουν επιλέξει να έχουν και τεχνολογία Street View, όπως είδαμε για παράδειγμα στο Μουσείο της Ακρόπολης, το οποίο δίνει ουσιαστικά τη δυνατότητα της τρισδιάστατης περιήγησης. Ξέρετε, μέχρι τώρα, το αναφέρατε κιόλας, ξέραμε το Google Street View, το οποίο σε πολλές περιπτώσεις είναι και αρκετά έτσι φορέας φωνών, ας πούμε, λένε, που μας βλέπουν, που μας καταγράφουν, bla bla bla. Αυτό το κομμάτι του Google Art Project, ομολογώ, δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό. Πώς έχει γίνει αυτό εσείς η Google να μην το έχετε κάνει τόσο γνωστό στον κόσμο? Σας ευχαριστώ που μας υπενθυμίζετε ότι δεν είμαστε τέλειοι και ότι πρέπει να προσπαθήσουμε πολύ περισσότερο. Κανείς δεν είναι τέλειος στον πλανήτη. Είναι δυνατή πάντως, αυτό ξέρουμε. Κανείς δεν είναι τέλειος στον πλανήτη. Εντάξει, έχετε απόλυτο δίκιο και νομίζω
η σημερινή εκπομπή δίνει τη δυνατότητα να το γνωρίσει αυτό ακόμα και περισσότερος κόσμος. Αλλά... είναι ένα εργαλείο που είναι δωρεάν φυσικά και είναι κρίμα κάποιος που μπαίνει όλη μέρα στο διαδίκτυο να μην το έχει στα χέρια του. Και να έχουμε άλλα και άλλα που είναι σαβούρες, δηλαδή κρυμμένοι. Είναι ένα εργαλείο το οποίο έχει μάλιστα θα έλεγα τρεις διαστάσεις. Η μία διάσταση είναι καθαρά η προβολή του πολιτισμού. Η δεύτερη διάσταση είναι το πώς δίνουμε τη δυνατότητα σε ερευνητές σε όλο τον κόσμο να μελετήσουν τα διάφορα θέματα. Και το τρίτο προφανώς είναι η επίπτωση αυτού του εργαλείου στον τουρισμό και στην οικονομία. Έχει υπάρξει σύνδεση ανάμεσα στο τουρισμό που γίνεται μέσω της περιήγησης της εικονικής στην τελική ρεαλιστική προσέλευση του τουρίστα στον τόπο. Δηλαδή, στο αποτέλεσμα. Αυτός που το βλέπει το Μουσείο της Ακρόπολης από το σπίτι του στη Γουατεμάλα θα έρθει τελικά, μπαίνει μέσα, το έχουμε τσεκάρει. Δεν έχω συγκεκριμένα, τα κακάνια δεν έχω συγκεκριμένα στοιχεία για την Ελλάδα. Γνωρίζουμε όμως από άλλους φορείς που συμμετέχουν στο Cultural Institute και στο Art Project, όπως για παράδειγμα η Gallery Tate στο Λονδίνο, ότι από τη μέρα που άφησαν την διαδικτυακή τους παρουσία και μετέπειτα μπήκαν και στο Art Project, έχουν δει σημαντική αύξηση σχεδόν 40% στα memberships ανθρώπων οι οποίοι έχουν φωτοπάσο το ετήσιο και επίσης αύξηση στους φυσικούς επισκέπτες. Αυτό το οποίο νομίζω καλό ήταν να είχαμε και στοιχεία, αλλά νομίζω είναι απόλυτα λογικό, είναι ότι όσο περισσότερος κόσμος μπαίνει και περιηγείται διαδικτυακά, τόσο πιο μεγάλη πιθανότητα να πάει και να επισκεφθεί και το μουσείο. Εδώ πόσο καιρό τρέχει στην Ελλάδα όλο αυτό? Ξεκίνησε τον Απρίλιο του 2012 με τρία μουσεία. Ναι. Το Μουσείο της Ακρόπολης, ναι, που είδαμε ήδη, το Μουσείο Μπενάκη, και το Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης. Το Μουσείο της Ακρόπολης με τεχνολογία Street View. Μετά από περίπου 6 μήνες μπήκαν άλλα δύο μουσεία. Το Μπενάκη Ισλαμικής Τέχνης και το Νομισματικό. Και μετά από ένα χρόνο, το 2013, είχαμε την πρώτη μονή παγκοσμίως, την Ιερά Μονή της Πάτμου, η οποία μπήκε και αυτή στο Art Project. Πώς έγινε αυτή η επικοινωνία, πώς πέρασε η Πάτμος? Η Πάτμος είναι πολύ μπροστά τεχνολογικά. Εάν δεν κάνω λάθος, επειδή ο Νεγροπόντι έχει δώσει τα φώτα του της τεχνολογίας από 3 δεκαετίες τουλάχιστον πίσω, όταν εδώ δεν ξέραμε καν τι σημαίνει Ιντερνετ, φαντάζομαι ότι δεν δυσκολεύτηκαν. Γιατί πρέπει να έρθουν μόνοι τους γρήγορα σε εσάς. Ξέρετε, όλα αυτά προϋποθέτουν μια δουλειά η οποία παίρνει πάντα λίγο χρόνο. Ναι, ναι. Αλλά το θετικό είναι ότι. Γιατί η Batman νομίζω πρώτον συμμετέχει με αρκετές φωτογραφίες, περίπου 115 αν θυμάμαι καλά, και επίσης με το Street View, το οποίο δίνει τη δυνατότητα επίσκεψη σε χώρους που ενδεχομένως δεν θα μπορούσε να πάει ο επισκέπτης. Υπάρχουν και πληροφοριακό υλικό συνοδεύει τις φωτογραφίες, τις εικόνες? Πολύ καλή ερώτηση, ακριβώς. Και στην τριζιάστατη προήγηση, αλλά και σε κάθε φωτογραφία υπάρχει, σε κάποιες από αυτές τουλάχιστον, υπάρχει αντίστοιχο υλικό. Επίσης, έλεγα προηγουμένως ότι η πλατφόρμα δίνει τη δυνατότητα, είναι πολύ φιλική προς τον χρήστη και δίνει διάφορες δυνατότητες. Μία εκ των οποίων είναι η δημιουργία της προσωπικής μας συλλογής. Δηλαδή, εσείς έχετε τρέλα με τον Van Gogh, για παράδειγμα, μπορείτε να κάνετε τη δική σας διαδικτυακή συλλογή πάνω στην πλατφόρμα, τραβώντας έργα τέχνης του συγκεκριμένου. Με πετύχατε, γιατί όντως έχω τρέλα με τον Van Gogh. Με τον Πανέξ, όχι, πλάκα κάνω. Έχει διαβάσει πριν, ξέρει ποια είναι η παρουσιάστρια και δεν της αρέσει, ξέρει. Παρεμπιπτόντως, η ένα στη νύχτα του Van Gogh είναι το νούμερο ένα σε δημοφιλή. Με ένα αγαπημένο μου πίνακα. Προφανώς, ναι. Εγώ πια τον έχω ξεπεράσει ακριβώς γιατί τον είδα κάποια στιγμή μπροστά μου παντού. Και έχω πάει παραπέρα, δηλαδή. Υπάρχει φοβερό κομμάτι. Πολύ αυτό το πρόσωπο. Τον Μακλίν, τον Βίνσεντ, για αυτό τον πίνακα. Ναι, ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς απλώς γκουγκλάρουμε, δηλαδή Google Art Project, και μπαίνουμε μέσα και κάνουμε ένα τεχνολογικό ταξίδι σε σχεδόν 400 μουσεία σε όλο τον κόσμο. Συν επίσης ότι έχουμε περίπου, δεν θυμάμαι πόσες χιλιάδες εκθέματα από μουσεία γκαλερί, επίσης δυνατότητα 3.000 προήγησης σε χώρους όπως η Πομπία, όπως τον άκτορα της Βερσαλίας και το καθεξής. Ωραία. Κύριε Κολοκοτσά, θα μας ξανάρθετε. Αυτή τη στιγμή, αυτή τη φορά όμως που θα έρθετε, θα έχετε, όπως βλέπουμε όλοι τα Google Analytics και ξέρουμε τι μας γίνεται, οι άνθρωποι του διαδικτύου, και Analytics για την κίνηση, την τουριστική των ελληνικών μουσείων, δηλαδή, μέσω Google Art Project, και να δούμε αν μπορούμε να τα συνδέσουμε και μελλοντικά με την παραπέρα πρόθεση των ελληνικών μουσείων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πάμε για διαφημιστικό διαλυματάκι τώρα. Για να... Διαφημίσεις. Και γιατί είναι 2 και 10 ήδη η ώρα. Και έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε. Επιστρέφουμε και επιμένουμε, Ελλάδα.
μαέστρο, μουσικά. Έλα! Τι πας πού? Αμάν, είσαι ρομαντικός. Μου γίνεται όλο ρομάν, το διαβάζω. Με πλησιάζει ο συνοστισμός, με ενοχλεί. Χαίρετα τα εκατομμύρια. Χαίρετα μου τον πλάτανο. Θα το φτιάξουνε τα πράγματα. Με τι θα φτιάξουνε, με βουλκανιζατέρ? Μ' αρέσουν οι μεγάλες οι γυμνήσεις. Να πηγαίνετε σε χειλή. Αχ, δεν τα μασάει αυτά ο Ηρακλέας ο καραμπίνας. Γέμισε το σπιτικό μας άντρες. Αχ, πολλοί μαζευόμαστε, βρε παιδιά. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Μιμείτε Νήσι, Σμύρνη μου αγαπημένη. Το θεατρικό γεγονός της χρονιάς από το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού στο Θέατρο του Ελληνικού Κόσμου από τα μέσα Οκτωβρίου. Προπόληση 212-254-0300. Καλπάκια 2014 από 18 έως 28 Οκτωβρίου. Καλλιτεχνικές εκδηλώσεις μνήμης καθημερινά. Με κορύφωση την αναπαράσταση της μάχης Καλπακίου. Στα κόμματα που γράφτηκε το έπος του 40. Παίρνουν μέρος στρατιώτες της 8ης Μεραρχίας και κάτοικοι Καλπακίου. Τρίτο ιστορικό ράλι Ολύμπου. Σάββατο και Κυριακή, 11 και 12 Οκτωβρίου 2014. Μια εκδήλωση διεθνούς εμβέλειας, θεσμός για τη Θεσσαλία. Πανέμορφα κλασικά αυτοκίνητα αντίκα, ειδικές διαδρομές, μοναδικά τοπία. Εκκίνηση, κεντρική πλατεία Λάρισας. Σάββατο, 11 Οκτωβρίου, ώρα 11 το πρωί. Τερματισμός, Ελατσόνα. Κυριακή 12 Οκτωβρίου, ώρα 1 το μεσημέρι. Διοργάνωση αγώνα ΛΕΚΑΜ με την ευγενική στήριξη της ΕΟ ΦΥΠΑ, του ΣΚΑΛ και της ΛΕΚΟΒ. Εκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως πονούνται για σεξ και εξαναγκαστική εργασία ενάντια στη θέλησή τους. Είναι η σύγχρονη μορφή δουλείας και συμβαίνει στη χώρα μας, στις πόλεις, στα χωριά, στα σπίτια, μπροστά στα μάτια μας. Αν δεις κάτι, πες κάτι. Τώρα την 11.09 για να ενημερωθείς για την εμπορία ανθρώπων ή για να αναφέρεις ύποπτα περιστατικά. Αγαπούμε και το διασκεδάζουμε με Μαλεβιζιώτη και Πεντοζάρη.
το διασκεδάζουμε με μαλεβιζιώτη και πεντοζάρι. Λοιπόν, Κρήτη. Θα πάμε στην Κρήτη. Αλλά θα πάμε... Το ξέρετε από το... Το λέμε κάθε φορά, αλλά αλήθεια, έτσι θα μαθευτεί. Το ξέρετε από το νησί. Πώς και μαθές. Την περιφέρεια της Κρήτης προς το εξωτερικό. Δείτε τι έφτιαξε τώρα και θα το συζητήσουμε αμέσως μετά.
καταπληκτικά δική σας, λέει η Κλειο Αρβαντίδου. Καλά δεν τα λέει. Καλά τα λέει, επειδή το βίντεο είναι ένα καταπληκτικό βίντεο αντιμετωπικά. Δεν είπατε τίποτα από το βίντεο, βλέπεις από ζωή μοναστική, από τα τοπικά της Κρήτης, από γαστρονομία, από τους τεχνίτες, από τα νησιά, από τα παραλίες. Έχει τα πάντα μέσα, δεν το έχει ξεφύγει τίποτα. Τα νησιά, καλά τα είπες, είχε ζουρονίσει. Δι' απέναντι Ράκλειο, είχε τηλεφωνήσει κάτω σαν νησιά. Είχε λίγο πολλά όσο έπρεπε. Είχε τα Φαράγγια, την Αράδενα που πας πιάνε στο τζάμπινγκ. Τι δεν είπες, δεν έχει μελετήσει πάρα πολύ, δεν έχει ο κύριος Παπαδουλάκης τίποτα. Και βεβαίως όλο αυτό του πράγματος και το χρυσό καμπάνια, το πρώτο βραβείο, ναι, για τα βραβεία ολοκληρωμένη επικοινωνική καμπάνια και δικαίως βεβαίως το είδαμε. Και ο Παπαδουλάκης έχει πάρει και άλλα βραβεία στο εξωτερικό και για ταινίες του μήκους που έκανε στο παρελθόν. Έχει κάνει πολύ δουλειά στο για την Κρήτη έχει κάνει άλλα 8 σποτ. Να πούμε ότι αυτό το βίντεο που βλέπουμε κάνει το γύρο του κόσμου. Σε 180 χώρες προβάλλεται μέσω του Travel Channel, του συνδρομητικού καναλιού. Το παίζουν σε τουριστικές αεροπορικές εταιρείες, σε τουριστικά γραφεία. Τον κόσμο εντυπωσιάζει και τουρίστες, και όχι μόνο τουρίστες απλούς. Προσελκύει και κινηματογραφικές εταιρείες παραγωγής που κάνουν την Κρήτη, χρησιμοποιούν ως φυσικό περιβάλλον για να γυρίσουν ταινίες. Έχει μαζέψει τον κόσμο, έχει πολλά χτυπήματα. Από τα email έχουμε, παιδιά, να σας πω συγκεκριμένα εδώ, 1.500 θεάσεις ανά τον κόσμο. Αυτό είναι κριτική να το δούμε τελείωσε. Αλλά πρέπει να πούμε πάνω απ' όλα να δώσουμε τα εύσημα στην περιφέρεια που επενδύει στο Θοδωρή, τον έχει αφιλέψει, τον ψηφίζει σταθερά καιρό τώρα. Είναι ένα ιδιωτικό σποτ τη συνήθεια. Το οποίο σημαίνει ότι με τους υπάρχει μια στρατηγική στην προβολή. Ο εκείνο το φοβερό στα Χανιά. Με τον ηθοποιό. Και αυτό και με τον Ορφάνο που έχει κάνει. Όχι μόνο σκέφτεται την προσπάθεια στο σκηνοθέτη. Έχει κάνει και η περιφέρεια Κρήτης. Έχει προσπαθήσει πολύ γι' αυτό και το αποτέλεσμα ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το βρείτε στο διαδίκτυο. Αν θέλετε να πείτε στην Κρήτη, την Μικρέτ, περιφέρεια Κρήτης, στο YouTube να μπορεί να το δείτε. Σχολιάσετε ό,τι θέλετε, γιατί γι' αυτό λόγο γίνονται πια όλη τη δουλειά στα social media, για να μπορείς να λες αυτό που θες. Να το ανεβάσουμε και εμείς το μας, μπείτε και εσείς στην επίσης σελίδα μας στο Facebook και από την Κρήτη πάμε σιγά σιγά στη Σύρο, εκεί στο βιομηχανικό μουσείο, εκεί στο βιομηχανική η Σύρος, εκεί πως το μουσείο που είναι από το 2000, θα δει κανείς μηχανήματα προϊφαγγελία, από ναυπηγική, από ξυλουργική. Υπήρχε ρένια και αυτοκινητοβιομηχανία τη δεκαετία του 70. Το πρώτο ηλεκτρικό αυτοκίνητο, το οποίο όμως δεν ευδοκίμησε, γιατί φάγανε μάλλον οι μεγάλες εταιρείες αυτοκίνητο που θέλανε τα πετρέλαια από πίσω. Έτσι. Τότε η πετρελαϊκή κρίση. Ναι. Δεκαετία 70. Όλα μαζί. Όλα μαζί. Κράτησε για 4 χρόνια. 120 αυτοκίνητα κυκλοφορούν. Μάλλον σε πικρά, αν υπάρχει. Ενδεχομένως να υπάρχει κάποιο όμως το βιομηχανικό μουσείο της Σύρου που μπορούμε να τρυπώσουμε. Μόλις οδήγησα ένα ζωντανό έκθεμα του βιομηχανικού μουσείου της ΣΥΡΙ. Είναι αυτό το αυτοκίνητο που βλέπετε. Ηλεκτρικό αυτοκίνητο του πότε, Αλέξη? Το 1973. Κατασκευάστηκε σε 123 αντίτυπα από το Οκτώβριο του 1973 μέχρι αρχές του 1976. Και ένα έκθεμα του μηχανικού μουσείου. Εξαιρετικό εξήγηση, νομίζεις ότι είναι παιχνιδάκι, ζωντανή ιστορία όμως του τόπου μας. Εδώ δεν κατασκευάστηκε. Κατασκευάστηκε σύρρο στο νεόριο της Σύρου, σε ένα παλιό εργοστάσιο υφαντουργής. Η γραμμή παραγωγής αγοράστηκε από τον Άντριο Γουλανδρή, ο οποίος είχε αγοράσει το 1969 τα ναυπηγεία του νεόριου. Πήγε στην Αγγλία, αγοράσε όλα τα δικαιώματα της Ένφυγη, τα έφερε στη Σύρου και ξεκίνησε να κατασκευάζει αυτό το ηλεκτρικό αυτοκίνητο με τεχνίτες γυρίους και τεχνίτες που έφερε από την Κίνα που είχε τεχνογνωσία σε τα φανοπία. Συνεχίσουμε να δούμε και με το βιβλίο.
Μηχανικό Μουσείο, τι άλλο μπορούμε να δούμε. Βεβαίως. Ωραία, ό,τι πάμε, Αλέξη. Έκανα μια βόλτα με τελικό αυτοκίνητο. Κυρίες και κύριοι, σας προσκαλούμε στην ετήσια σούπερ μεγάλη κουραζιέρα μας, My Big Fat Greek Cruise, με τον Άγγελο Αγγελάτο. Ελληνική κουραζιέρα, 18 Ιανουαρίου 2015. Οκταήμερη κουραζιέρα με το σούπερ κουραζιερόπλιο MS Rigo. Φεύγουμε από το Fort Lauderdale. Πηγαίνουμε για το Σαν Τόμας, Σαν Μάρτιν και στο Princess Cay. Ελάτε τώρα κι εσείς μαζί μας στη σούπερ και μεγαλύτερη κουραζιέρα στην Καραβαϊκή. Τηλεφωνήστε για τα εισιτήριά σας και θα κρατήσεις σε καμπινών στο 727-481-0812. Κυρίες και κύριοι, η Εκκλησία της Αγίας Τριάδος σας προσκαλεί στο ετήσιο φέστιβαλ. The Creole Greek Festival. 10, 11 και 12 Οκτωβρίου. Σας παρουσιάζει το λαογραφικό όμιλο της Αγίας Τριάδος και Last Dancers. Με πλούσιους λαογραφικούς χορούς. Πλούσια ελληνική κουζίνα, ελληνικά φαγητά, ελληνικές σαλάτες, γλυκίσματα. Επίσης, για να πάρετε μαζί σας και στο σπίτι. The Greek Festival in Creole. October 10th, 11 and 12. Come and join the beautiful sounds and food from Greece. Για ένα τέλειο ταξίδι στην Ελλάδα, Ευρώπη ή όποιο σημείο του κόσμου επιθυμείτε, ελάτε στο ελληνικό πρακτορείο Millennium Travel. Αναλαμβάνουν γαμήλια ταξίδια, εδρομές και αεροπορικά εισιτήρια στην Αμερική και Ελλάδα. Σε χαμηλές τιμές, κρουαζιέρες αναψυχής, ταξίδια στη Λατινική Αμερική, Ευρώπη και όπου επιθυμείτε. Έχουν πολυετή πείρα και είναι έτοιμοι να σας ετοιμάσουν το ταξίδι των ονείρων σας. Μία επίσκεψή σας στο Millennium Travel θα σας δώσουν κάθε πληροφορία που χρειάζεστε για το επόμενο ταξίδι σας. Χαμηλές τιμές. Millennium Travel. Travel Team και American Express. Τηλέφωνο 727-944-2000. 727-944-2000. Το ελληνικό πρακτορείο που για δεκαετίες σας ετοιμάζει ένα τέλειο ταξίδι στην Ελλάδα. Millennium Travel. Είναι έτοιμοι όταν και εσείς είστε. Τα προϊόντα Κόντος για 60 χρόνια τώρα σημαίνουν απαράμιλη ποιότητα, προσφέροντας δεκάδες σπιτικά προϊόντα όπως χειροποίητη πίτα, φύλλο, σπανακόπιτα, μπαχλαβά. Ο Κόντος ξεκίνησε σαν μία μικρή οικογενειακή επιχείρηση. Όσο η οικογένεια μεγάλωνε, τόσο μεγάλωνε και η επιχείρηση. Η φήμη και τα προϊόντα της εξαπλώθηκαν, κατακτώντας μεγάλα σούπερ μάρκετς σε όλη την Αμερική. Πέρασαν τα σύνορα, φτάνοντας στην Ευρώπη και την Ασία. Και έγινε παγκοσμίως γνωστή. Κόντος Foods. Θα τα βρείτε παντού. Αγαπητοί φίλοι, η οικογένεια Κόντος ευχαριστεί θερμά όλους εσάς που μας στηρίζετε για 60 ολόκληρα χρόνια. Tarpon Discount Drugs, ελληνικό φαρμακείο. Στο 742 South Pinellas Avenue, Tapo Springs. Τηλέφωνο 934-3400. Έχει τα πάντα που χρειάζεστε. Πεπειραμένοι φαρμακοποιοί. Αναλαμβάνουν τις περισσότερες ασφαλιστικές εταιρείες. Μιλούν ελληνικά. Χαμηλές τιμές, φιλικό περιβάλλον και γρήγορη εξυπηρέτηση. Επισκεφτείτε σήμερα το Tarpon Discount Drugs. 742 South Pinellas Avenue, Tapo Springs. Ο καθεδρικός ναός του Αγίου Νικολάου σας προσκαλεί στο ετήσιο φέστιβαλ. The Tapo Springs Greek Wine and Food Festival. 24, 25 και 26 Οκτωβρίου. Από τις 11 το πρωί έως τις 11 το βράδυ για την Παρασκευή και το Σαββάτο και την Κυριακή από τις 11 το πρωί έως τις 4 το απόγευμα. Ζωντανή μουσική από τους Οδύσσιας. Επίσης DJ Music από τον Άστατο. Χορευτικά συγκροτήματα, διασκέδαση, ελληνικά γλυκίσματα, ελληνικά κρασιά, ελληνικές μπύρες, όπως έχει και πάρα πολλά ελληνικά φαγητά. Για πληροφορίες τηλεφωνήστε 937-3540. Η αγγελία αυτή
ήταν μια προσφορά από την οικογένεια του Κομνηνού Χατζημπέρη. Γκοντολίε Ρεστράντετ εις το Κρίγορε Μπιτς. Ελάτε οικογενειακό σε αυτό το πανέμορφο οικογενειακό εστιατόριο που για χρόνια σερβίρει όλους τους Έλληνες και Αμερικανούς. Έχει τα πάντα που θέλετε από ελληνικά και τελικά φαγητά, ποικιλία από πίτσες, γύρω, σουβλάκια, καλαμαράκια, μακαρουνάδες, ελληνική σαλάτα και πολλά άλλα. Ο ιδιοκτήτης Βασίλη Τσιώτης και γη σα